Γεια σας. Τι κάνετε, είμαι εδώ στην παραλία, αράζω. Επίσης έχασα το chat τώρα. Το οποίο chat το βλέπω. Το βλέπω, γεια σας. Ωραία. Περιμένω από το chat να πει κάτι. Chat. Ήρθα να αλλάξω πριν πάω θάλασσα. Εγώ είμαι θάλασσα. Πώς σας φάνηκε αυτό? Δεν ξέρω, είπα να αρχίσω έτσι σήμερα. Θάλασσα, διαβάζω και χαίρομαι. Είναι αυτό, είναι σαν αυτό το τραγούδι, το καλό και, αλλά είναι πολύ πιο, ξέρω εγώ, θάλασσα, διαβάζω και χαίρομαι, ακούγεται πολύ πιο ωραίο. Ωραία, τώρα μάλλον εγώ δεν βλέπω το chat, οπότε πρέπει να το φτιάξω αυτό γενικά. Περιμένετε. Δεν ανανεώνεται το chat. Ωραία, περιμένετε, σας αφήνω με τη θάλασσα, γιατί πρέπει να πάω στο PC. Αλλιώς θα έχουμε πρόβλημα, παιδιά, θα έχουμε πρόβλημα. Περιμένετε. Επανήλθα και νομίζω το έφτιαξα. Μπορεί και όχι, δεν ξέρω. Περιμένετε. Θα μάθουμε μαζί. Τώρα το βλέπω το chat. Τώρα το βλέπω το chat, κουνιέται. Γεια σας. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλώς ορίσατε. Ακούτε τη θάλασσα από πίσω? Καλησπέρα, Γιάννη. Πώς είσαι? Βοηθώντας τον κόσμο να δει, δηλαδή δεν θα κάνεις τίτλο σε αυτό το game. Τι είναι, δεν θα κάνω τίτλο, Mr. Goat. Χαλάρω στη θάλασσα. Καλησπέρα και επίση. Γεια σας. Όχι, είσαι VR. Όχι, είμαι όντως θάλασσα. Δεν είναι. Είναι πάρα πολύ ρεαλιστική η θάλασσα. Περίμενε, κάτσε να δω. Να δω πώς είναι, είμαι εδώ πέρα. Ωραία, τώρα με βλέπω κι εγώ. Γιατί είναι αυτά τα δύσκολα με το VR live stream, ότι εκεί είναι το chat. Εδώ είναι μπροστά μου όλο το παιχνίδι. Δεν έχω άμεση επαφή με το τι γίνεται. Παρ' όλα αυτά, δείτε, έχω βάλει μια πολύ ρεαλιστική θάλασσα. Αυτό το έχω στήσει εγώ. Εδώ πίνω το κοκτέιλ μου. Είναι. Εντάξει, έκανε 15 ευρώ γιατί σου σερβίρουν μέσα καρύδα, ας πούμε, αλλά ναι. Καλησπέρα, Γιάννη Θε, και είναι ρεαλιστικό, ρε. Είναι. Κυριολεκτικό. Δεν θα κάνεις τίποτα σε αυτό το game, ήθελα να γράψω. Α! Και λέω, πού κολλάει ο τίτλος, είναι τύπου. Καλώς τον και ευχαριστούμε που μας δίνει τη μοναδική θάλασσα που θα δούμε φέτος. Εγώ είδα θάλασσα, αλλά δεν βούτυξα. Επίσης, μετά νιώσα τα πάντα. Παιδιά, γενικά, λοιπόν, θα σας δώσω μια συμβουλή. Πόπο και ήχος κυμάτων. Τι είναι η υπερπαραγωγή? Απλά είμαι δίπλα στη θάλασσα και πιάνει το μικρόφωνο μου τον ήχο, δεν ξέρω. Σε ποια παραλία είσαι για να έρθουμε? Είναι σε άλλο πλανήτη, εντάξει. Ήθελα να είμαι λίγο μόνος βασικά. Λοιπόν, παιδιά, συμβουλή, να ξέρετε, εγώ βγήκα έξω χθες, εντάξει. Μην το κάνετε, το έκανα εγώ για εσάς, δεν χρειάζεται εσείς να το κάνετε. Είστε εντάξει. Τι παίζουμε? Είναι παραλία simulator, αυτό είναι το live stream σήμερα, παιδιά. Εγώ δεν το θα είμαι. Θα αράξω στην παραλία και θα τα λέμε, ρε παιδί μου, έτσι χαλαρά. Θα τερματίσω daysim, ναι, αυτό θα κάνω, Παναγιώτη. Σας είπα ψέματα μόλις, δεν είναι live stream παραλίας. Βουτιά να κάνεις, Γιάννη, αν πάρω φορά και κάνω βουτιά. Θα πέσω σίγουρα κάπου πάνω, ρε, ή σε κάμερα, σε φως, κάτι τέτοιο λογικά θα παιχτεί. Ναι, έχω μπλούζα γκρέιμερς, ήρθε πρόσφατα. Μας έπεισε να προετοιμούμε στο Σάββατο, αλλά σήμερα είμαστε δυναμικά εδώ. Γεια σου, Μάνο. Τι κάνεις, πώς είσαι? Συγγνώμη για την προηγούμενη, παραστήρθηκα. Βρε, εντάξει, μην το παίρνει τόσο προσωπικά. Αν λέω κάτι στο live stream, it's ok, είναι εκείνη τη στιγμή, εντάξει, ok. 25 βαθμούς Under the Sun Simulator. Under the Sun δεν νομίζω ότι έχει 25. Δηλαδή, τύπου, εγώ με air-condition εδώ πέρα, είμαι εντάξει, αλλά βλέπετε τι θυσίες κάνω. Ψέματα ότι είπα, εντάξει, δεν είμαι air-condition, επίσης, γεια σου, mana break. Είμαι ξεκάθαρα κάτω από τους 45 βαθμούς, δηλαδή, έχω εκεί την ομπρέλα μου και κάθομαι κάτω από τον ήλιο για εσάς, παιδιά, εντάξει. Το κάνω για την τέχνη. Έχει 45 βαθμούς, μπορεί να πάθω ηλίαση με αυτό που κάνω εδώ πέρα το απόγευμα, ας πούμε, που αποφάσισα να κάνω live stream στην παραλία, αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Με τέτοιο κάψιμο θα έπρεπε να κάνουμε όλοι μπάνιο. Γενικά, αν έχει 40 βαθμούς, καλό θα ήταν όχι, γιατί και μέσα στη θάλασσα που είσαι, γενικά ο ήλιος σε καίει. Αν και δεν το καταλαβαίνεις, σου καίει το δέρμα. Αυτό. Το Brawl Stars, να ξέρεις, Brawl Stars Animation, παίζω καθημερινά, αλλά δεν είναι παιχνίδι για να κάνω εγώ βίντεο, ρε παιδί μου. Αυτό. Δηλαδή, τύπου έχω 30.000 τρόπαια στο Brawl Stars. Παίζω αρκετά χρόνια, αλλά αυτό. 24 ώρες σε μια κανονική παραλία created by Legend. Παιδιά, δεν θα το έκανα αυτό ποτέ, ρε. Να κάτσω 24 ώρες εδώ, έτσι. Θα είχε λίγο ενδιαφέρον να το. Θα είχε πλάκα. 24 ώρες στην παραλία και να ήταν αυτό έτσι. Και απλά να άραζα έτσι και να μην έλεγα τίποτα. Θα είχε ενδιαφέρον αυτό το βίντεο. Αλλά βαριέμαι. Καλησπέρα, δροσιά μας. Γεια σου, Αλάκο. Είδες εδώ τι σας έχω φτιάξει.
Α, πάμε όλοι μαζί παραλία σήμερα. Τις αγιονάρες πώς έκανες έτσι? Τι τις έκανα? Απλά τις έχω βάλει εκεί πέρα στην άμμο. Δεν είναι ότι απλά βρήκα ένα έτοιμο animation που είναι σε λούπα. Όχι, εγώ τις έχω βάλει εκεί πέρα. Να πάω να τις πάρω. Θέλετε να πάω να τις πάρω? Θέλω να πάω. Ω, τι γίνεται εδώ, μου τρώει το χέρι. Περίμενε, όχι, εντάξει, δεν θα το κάνουμε αυτό. Επίσης και από εδώ κάπου πρέπει να μου τρώει τα χέρια. Βλέπετε? Ωραία. Υπάρχει πρόβλημα, παιδιά. Δεν το ξαναδοκιμάζω αυτό, εντάξει. Παραλίγο να μου φαγωθούν τα χέρια. VRC live stream, χαμός. Σε βλέπω θολά. Αυτό δεν μπορεί να λείψει από κάποιο live stream. Δηλαδή, δεν υπάρχει κάποιο live stream που να μην υπάρχει ένα σχόλιο, ρε παιδί μου, που κάποιος με βλέπει θολά. Δηλαδή, αυτό έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Δεν έχει πολύ πλάκα που κάνω just chatting και είμαι μέσα σε VR και στην παραλία. Δηλαδή, πού το έχετε δει αλλού αυτό? Δηλαδή, υπάρχουν τα bathtub streams και υπάρχουν τα παραλία streams που είναι μόνο το δικό μου, εντάξει, και είναι έτσι. Anyway, τώρα αυτό εσείς το bling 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 το ακούτε, δεν ξέρω. Μπορεί να λείψει, αλλά θέλει πολλά κουμπάκια. Τι πράγμα? Τώρα εγώ κάτι έχω πει. Κάτι εσύ απαντάς, κάνε και μια κουτιά για μένα. Μετά το live stream, εντάξει, τώρα το παίρνω πάρα πολύ σοβαρά αυτό που κάνω, εντάξει, οπότε μετά το live stream. Λοιπόν, σε 3 λεπτάκια θα διαβάσω λίγο ακόμη chat και θα βάλω το παιχνίδι. Πότε ξεκινάμε? Τώρα, σε 2 λεπτά. Από την καρύδα δοκιμάσα θα μας πεις. Φυσικά το έχω πει το κοκτέιλ μου. Απλά επειδή το σερβίρουν και σε καρύδα, όπως βλέπετε, με τον μπριλίτσα, θα κρατήσω την καρύδα μετά, εντάξει, μετά το live stream. Εννοείται θα τα μαζέψω όλα, δεν αφήνω ούτε σκουπίδια ούτε τίποτα κάτω. Θα πάρω και τις αγιονάρες μου από εκεί, εντάξει, και θα κάνω βασικά πρώτα μια βουτιά που είπαμε. Μετά θα τα μαζέψω όλα, φύγω. Αυτό. Απλά είπα να το κάνω το live stream σήμερα στην παραλία. Πάω να βάλω καρπούς να μπω στο κλίμα, τέλεια, σε περιμένουμε. Ρε Γιάννη, λες να κάνεις δικό σου merch? Δεν το έχω στα πλάνα γενικά, εκτός κι αν υπάρξει κάτι. Δεν θέλω να βάλω τύπου legit gaming GR και τη μούρη μου, ας πούμε. Να υπάρχει κάτι, εκτός κι αν η μούρη μου την έχει κάνει κάποιος, ρε παιδί μου, και δεν είναι τύπου, δεν ξέρω, είναι λίγο κάτι, να υπάρχει κάτι, ρε παιδί μου. Αυτό, να μην είναι απλά το όνομα του καναλιού ή κάτι. VR live stream, Nebla Games, γεια σου, τι κάνεις, πώς είσαι? Επίσης παίζα μου έχει στείλει κάποια μηνύματα στο Instagram, τα οποία καταλάβεις πρέπει να τα έχω διαγράψει, να ξέρεις. Αυτό. Έχεις και παγωτό εκεί? Όχι, είναι το παγωτό το έφαγα και το ξυλάκι το πέταξα στα σκουπίδια. Εντάξει, αυτή είναι η φάση. Πόσο ζέστη κάνεις στον άλλο πλανήτη? 50 βαθμούς. Αν κάνεις bathtub stream, έχεις το μισθό μου donate. Είμαι απλήρωτος εδώ και 2 μήνες. Όχι. Κρίμα. Ελπίζω να πληρωθείς. Βγάλε τότε να λέει legit gamer. Γιατί? Τα σαλδάκια τα δικά σου που είναι? Τι εννοείς που είναι? Να τα. Εδώ τα έχω αφήσει. Τα έχω αφήσει στην άμμο. Και έχω έρθει και με κάλτσα. Το βλέπεις. Κάλτσα Rick and Morty είναι αυτή, by the way. Αυτό. Γιατί έτσι σκάω στην παραλία? Εγώ με κάλτσα Rick and Morty. Χωνάκι να παίρνει, μένει το μπισκοτάκι στο τέλος. Μηδενικό waste. Έχεις δίκιο, mana break. Δεν το είχα σκεφτεί. Το ξυλάκι είναι waste. Ποιο είναι το πιν της πιστοτικής σου? Είναι πολύ εύκολο, ρε. Τύπου 4 ψηφία είναι. Καλή χώνεψη. Ωραίο. Τι παγωτάκι? Ήταν φράουλα σοκολάτα. Σίγουρα. Με μπλούζα θα βουτήξει? Όχι, παιδιά, την μπλούζα τη φόρεσα τώρα για το live stream. Δεν μπορώ να βγω ημίγυμνος μπροστά σε τόσο κόσμο αυτό. Είναι και μπράντι κάλτσα. Ναι, παιδί μου, τώρα δεν φοράω μια τυχαία κάλτσα, είναι Rick and Morty. Τι να λέμε τώρα. Μέχρι μια στιγμή πιστεύω ότι ήσουν όντως σε παραλία, αλλά τα σύννεφα μου άλλαξαν γνώμη. Ρε, παιδί μου, εντάξει, είναι και τ' άλλα, δεν είναι πολύ αληθινά, αλλά ναι. Τα σύννεφα είναι λίγο πιο κόμικη. Το άλλο έχει ένα ωραίο smooth animation, αλλά είναι ρε παιδί μου, ότι αν είχε αυτό το animation, αυτό το πράγμα εδώ, η ξαπλώστρα και η ομπρέλα, θα έπρεπε και εγώ να πήγαινα έτσι, ξέρω, από τον αέρα συνέχεια, ας πούμε, κάτι. Γερμανός τουρίστας με κάλτσα. Θα μπορούσα, εντάξει, θα μπορούσα. Ακόμα εδώ, γεια σου κάλτσα, πάνω που λέγαμε για κάλτσες, ευχαριστώ για το 590, τι εννοείς ακόμα εδώ? Ευχαριστώ παρόλα αυτά για το Super Chat. Το οποίο Super Chat θα παίξει. Όχι, παίζει να μην παίξει αυτή η σκηνή το Super Chat. Παίζει να. Ναι, δεν το έχω. Δεν πειράζει. Σου λέω ευχαριστώ. Εντάξει. Ναι, ξέχασα να βάλω σε αυτή τη σκηνή το Super Chat. Ρε, συγγνώμη που δεν τα έβαλα εδώ πέρα. Στην επόμενη σκηνή θα τα έχει σίγουρα. Αλλά σε αυτή τη σκηνή απλά είμαι εγώ και παραλία. Εντάξει, αυτή είναι η φάση μας. Συγγνώμη. Είναι αυτό που κάνουμε. Ακούστηκε. Μπράβο, θα μιλήσει και τύπησα αυτό. Κάλιστα, αυτά είναι το production value σε άλλο. Πραγματικά, παιδιά, μπορεί να έχω βάλει κάμερα, φώτα, ιστορίες, ξέρω εγώ, τέτοιο, capture cards, τέτοια. Αλλά άμα δεν είχα και κάλτσα Rick and Morty, πού θα πήγαινα ως άνθρωπος? Λοιπόν,
Ήρθε η ώρα για να βάλω το παιχνίδι. Δεν μας είπε το πιν. Παιδιά, σας είπα ότι είναι πολύ εύκολο, είναι 4 ψηφία. Παιδιά, δεν φοράει VR, μάσκα θαλάσσης είναι. Μπράβο, ρε, επιτέλους, κάποιος το είπε. Κάποιος το είπε. Μισό λεπτό να βγάλω και τον αναπνευστήρα. Α, είναι πράσινος και δεν φαίνεται. Είναι σαν τον green screen. Είναι αόρατος αναπνευστήρας. Δεν ακούστηκε. Δεν ακούστηκε σε εσάς, ακούστηκε μόνο σε μένα. Λίγο περίεργο αυτό να ξέρετε. Λοιπόν. Όχι ακόμα έρημη. Δεν ξέρω ακριβώς τι εννοείς. Καρύδα καλή. Δεν ήταν, είχε κοκτέιλ μέσα. Πολύ καλό. 20 φοράς 50. Αντιλιακό 60. 65 πλάς φεύγω. Δεν ακούστηκε όντως. Α, δεν ακούστηκε όντως. Γιατί ακούστηκε μόνο σε μένα. Αυτό περίεργο γενικά. Και είναι, ωραία. Πριν βάλω το παιχνίδι, είναι VR live stream. Πράγμα που σημαίνει ότι εγώ είμαι εδώ, εντάξει. Ο υπολογιστής είναι εκεί. Είναι 4 μέτρα μακριά μου. Έχω σετάρει τα πάντα, έχω κάνει τεστ. Απλά υπάρχουν και πράγματα που μπορεί να συμβούν τα οποία δεν θα τα έχω υπολογίσει. Οπότε αυτό γενικά θα βοηθήσει το chat. Όχι, ξέρω τον τράβο, αλλά που VR live stream στο Streamlabs. Θεωρητικά θα είναι εντάξει με το που πάμε σε αυτό εδώ πέρα το scene. Εντάξει, από παραλία τώρα θα πάμε εδώ πέρα να κάνω το Θεό. Εν τω μεταξύ, δεν ξέρω πώς έχετε δει το βίντεο το προηγούμενο, αλλά γενικά θα το συνεχίσουμε. Περίμενε, πρέπει να σημαδέψω εδώ κάτι το οποίο δεν το βλέπετε εσείς. Ωραία, τώρα είμαι εδώ. Γεια σας. Λοιπόν, αυτό που θα παίξουμε είναι το Daysim. Θεωρητικά τώρα με ακούτε, παίζουν όλα. Μάλλον, μπορεί να μην ακούγονται τα... Τώρα μου ήρθε, παιδιά. Ναι, μπορεί να μην ακούγονται, αλλά θα υπάρχουν μάλλον. Να δούμε transition. Το είδατε, εντάξει, το transition έπαιξε. Εντάξει, το transition μ' αρέσει που κάποιος γράφει. Το πιν σου είναι 2-3-3-4. Ξέρεις τι, Αναστάση μου, είσαι κοντά. Υπάρχουν άλλοι 9.998 συνδυασμοί. Κάποια στιγμή θα το πετύχεις, ρε φίλε. Και θα σου το πω κιόλας δηλαδή αυτό. Αυτό το βίντεο πρέπει να φτάσει 10.000 like. Όχι απαραίτητα, ρε παιδί μου, αλλά εντάξει. Ακούγεσαι, ωραία. Και όλα παίχτηκαν εντάξει, μάλλον. Ωραία. Βγήκε Rocket League σε VR. Rocket League. Αλήθεια. Τέλος πάντων. Λοιπόν, εγώ παρόλα αυτά τώρα. Αχ, αυτό δεν έχει ήχο. Περίμενε, θα το φτιάξουμε. Μάλλον. Ίσως. Περίμενε. Α, μην μου πεις ότι τώρα πρέπει να κάνω αυτό το πράγμα. Ξέχασα το τέτοιο. Πρέπει να πεταχτώ στο PC τώρα πάλι. Παίζει να πρέπει να πεταχτώ στο PC, να ξέρει. Περίμενε λίγο εδώ. Να δω κάτι. Να δούμε αν έχει ήχο. Παίζει να μην έχει καθόλου ήχο τώρα αυτό. Δεν έχει ήχο, παιδιά. Μπορείς να κάνεις εσύ τους ήχους. Λοιπόν, chat, θες να κάνω εγώ τους ήχους ή να έχουμε ήχους από το παιχνίδι. Ωραία, ξέρεις κάτι. Σας αφήνω, να σας αφήσω. Δεν πειράζει, σας αφήνω με αυτό. Βασικά, όχι, δεν σας αφήνω με αυτό. Θα σας αφήσω μια στιγμή στην παραλία, εντάξει. Να μου προσέχετε τα πράγματα. Εντάξει, ωραία, chat, αυτό θα κάνεις. Να πεταχτώ. Όχι, όχι, δεν πειράζει. Λοιπόν, θα σας αφήσω μια στιγμή στην παραλία. Εσείς προσέχετε μου λίγο τα πράγματα. Εγώ πάω να φέρω τον ήχο. Όλα καλά. Δεν πιστεύω να μου ψήρισε κανείς τίποτα όσο έλειπα. Εντάξει, είχα πάει εδώ πέρα να φέρω τον ήχο, τον οποίο τώρα τον ακούω και εγώ, θα τον ακούτε και εσείς λογικά, αλλά όχι ακόμα, περίμενε. Να φύγουμε από την παραλία μια στιγμή. Plot twist. Πήγε όντως. Λες να πήγε όντως παραλία. Θα έχει φάσει όντως. Γιάννη, σου πήραν τα κουβα... Έλα, ρε, ξεκολλά. Μου πατήσατε το καστράκι όσο έλειπα. Γιατί είστε τέτοιοι. Λοιπόν, περίμενε, πάμε εδώ πέρα στο VR scene. Ωραία, τώρα έχουμε ήχο από το παιχνίδι. Σωστά, chat. Έχουμε. Έκλεψα μια παντόφλα. Ρε, ξεκολλάτε, ρε, σας είπα να τα προσέχετε. Σου έκλεψα εγώ την αξιοπρέπεια. Αυτή η κλαπή εδώ και ώρα. Τι ώρα, χρόνια, εννοείται, αγόρι. Όλα καλά. Λοιπόν, ωραία. Αφού όλα καλά, κάτσε να παίξουμε κιόλας λίγο. Γιατί έτσι κι αλλιώς το παιχνίδι έχει και φάσεις που απλά δεν κάνεις τίποτα. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Κάνω load.
Θα χαθεί όλο το unsafe progress, δεν έχει καμία σημασία. Λοιπόν, δεν ξέρω πώς θυμάστε αυτόν εδώ πέρα τον κόσμο. Ψάχνω κουμπιά τώρα γι' αυτό, αλλά. Λοιπόν, το βλέπετε όλο αυτό. Έγινε με τα χεράκια. Περίμενε, που είναι ο ήλιος. Εδώ είναι ο ήλιος. Με τα χεράκια μου. Όλο αυτό εδώ πέρα. Δεν ξέρω γιατί έχω βάλει. Εν τω μεταξύ, δεν ξέρω το έχετε παρατηρήσει. Έχει. Μερικά σημεία είναι λίγο τεινάνε, ρε παιδί μου. Δηλαδή, εδώ έχει. Είναι λίγο δυνατά. Ίσως είναι. Ίσως πρέπει να χαμηλώσω. Τι μουσική είναι αυτή, ρε παιδιά, εν τω μεταξύ. Η μουσική είναι λες και είναι θεός ο Μάρλο Μπράντο, ας πούμε, στο παιχνίδι. Είναι. Θα σας κάνω όλες τις ευχές, ξέρω εγώ, πραγματικότητα. Τα πάντα εν σοφία επίησες. Είδατε, ναι, ήταν σίγουρα πάρα πολύ σοφό FM Viking να βάλω 6 φέστια εδώ πέρα. Ήτανε, δεν ξέρω, τι άλλο λείπει, ας πούμε. Όχι, καλά είναι. Σου κλέψα την ομπρέλα. Βλέπω λίγο θολά. Όλα καλά θα είναι, λοιπόν. Ποια είναι η φάση τώρα, παιδιά. Λοιπόν, να σας θυμίσω, όσοι δεν ξέρετε, εντάξει, και δεν το κάνω για να θυμηθώ εγώ, λοιπόν. Πού είναι οι φίλοι μας εδώ πέρα, αυτοί οι φίλοι μας εδώ πέρα, τους βλέπεις. Εν τω μεταξύ, αυτοί που είναι άσπρες. Ο άλλος τι έπαθε εδώ, αδερφέ. Κάτσε, γιατί πήρα άλλον. Έλα εδώ εσύ. Τι έπαθες εσύ. Αυτός έπαθε εργατικό ατύχημα. Ωραία, έχουμε κάποιους γιατρούς. Φτιάξ τον. Τον έβαλα μέσα στο γιατρό. Λοιπόν, αυτοί που είναι άσπροι ντυμένοι, ευτυχώς δεν έχουν μητέρες κουκούλες, να πω. Εντάξει, okay. Θέλουν τώρα αυτά τα τζούλς, ρε παιδί μου, για να γίνουν. Αχ, ποιο ύψος είχε τώρα. Θα κολλήσουμε κάτι, παιδιά. Ακόμα δεν ήρθα. Ναι, πρέπει να τους φτιάξουμε κοσμήματα για να πάνε λίγο παρακάτω τη φάση τους. Αυτοί εδώ θέλουν φέρ, το οποίο φέρ είναι κάπου εκεί, στα χιόνια. Τέλος πάντων, θα τους πετάξουμε. Ποιος βύχει. Μισό, παιδιά, πρέπει να δω ποιος βύχει. Πέντε αιρετικού στα ηφαίστεια. FM Viking, δεν το έχω δοκιμάσει αυτό και είναι πολύ καλή ιδέα. Πώς λειτουργεί το green screen live. Έχω green screen από πίσω μου και πράγματα και διάφορες ρυθμίσεις. Ποιος βύχει τόσο. Πού είναι το χείλ μου. Χείλ. Πάρτε. Όχι, ακούω και βιχαλάκι από εδώ. Δεν γίνεται, παιδιά. Θα έχουμε πρόβλημα. Θα έχουμε πρόβλημα μεγάλο. Δεν έχει προχωρήσει τόσο πολύ. Δεν έχει προχωρήσει τόσο πολύ ιατρική. Α, πεθαίνουνε ρε αυτοί. Γι' αυτό πεθαίνουνε. Περίμενε. Πού έχουμε. Έχουμε εδώ βιχαλάκι. Εσείς είστε προηγουμένοι. Είστε τα καμάρια μου. Πρέπει να σας προσέχω. Πού έχουμε βιχαλάκι. Δεν ακούω άλλο βιχαλάκι. Είμαστε καλά. Όπα, ακούω φτέρνισμα. Ποιος. Εν τω μεταξύ το βλέπετε που κάνω εδώ trade. Κάτσε γιατί η άλλη έχει ξεφύγει. Περίμενε. Πάρτε και εδώ λίγο χιλ. Δεν ξέρω ποιος γίνει καλά. Δεν ακούω άλλο. Ποιο. Από εδώ το ακούω. Ρε, ακούω. Ρε, θα πεθάνουμε όλοι, ρε. Θα κολλήσουν όλοι, ρε. Μπορούμε λίγο οι προηγμένοι εδώ πέρα του δυτικού κόσμου να βοηθήσουμε με ιατρική. Α, όχι, δεν βοηθάμε. Είναι σαν τον πραγματικό κόσμο. Είναι. Πεθαίνει κάποια τερτοκορισμική χώρα. Εντάξει, είναι πρόβλημά τη. Α, tools. Αυτοί θέλουν tools. Ωραία. Ξέρεις τι, έχουν 10 στα 50, οπότε. Μάλλον κάτι έχω κάνει καλά, εγώ δεν ξέρω. Ο Θεός COVID. Δεν είναι ο Θεός COVID. Εγώ προσπαθώ να το σταματήσω το Θεό COVID. Δεν ξέρω, παίζουμε μπουνιές με το Θεό COVID. Τέλος πάντων. Παιδιά, για δώστε και ένα feedback. Είναι όλα εντάξει, θεωρητικά. Μπήκα από τον αδερφού μου γιατί τα βλέπα θολά. Χρήστο μου, άμα τα βλέπεις θολά, πατάς το γρανάζακι και βάζεις 1080p 60fps. Αυτό που λέει ο Marvlu03 είναι 1080p το live, όσοι δεν έχετε καλή ανάλυση, φταίει το Ιντερνετ σας. Ναι, αυτό. Ή βάλτε το 720 έστω. Ή αυτό, ή 480. Ωραία, οι Ταϊχόν φτάσανε Industrial Age. Ποιοι είναι οι Ταϊχόν, βέβαια. Ποιοι είναι οι Ταϊχόν. Εδώ το είχαμε το Industrial. Έχουμε τους Μπιντίγια εκεί. Λοιπόν, εδώ θέλουν Iron για να φτιάξουν οι Jules. Δηλαδή το βλέπετε που έχει αυτό εδώ το σημαδάκι. Σου δίνει και Hinter, παιδί μου, το παιχνίδι. Εδώ τι θέλουμε όμως. Εδώ κάτι κάνουνε. Δεν ξέρω τι κάνουνε, αλλά έχει και εδώ το σημαδάκι. Εδώ τι θέλετε. Θέλετε Iron. Ωραία. Όπα, αιρετικέ μου, έλα εδώ. Τι έγινε, τι έχουμε. Κάποιο έχει πιάσει φωτιά τώρα και εγώ ασχολούμαι. Έλα εδώ, μην πάρω το σπίτι. Έλα εδώ, βρε. Δεν μπορώ να σε. Αντίο, τον έλειωσα. Λοιπόν, κάτσε γιατί. Τι πυρκαγιά είναι αυτή, βρε πάνω θεμά. Σας άφησα 2 λεπτά, παιδιά. Είναι μεγάλο πρόβλημα αυτό. Πού έχουμε βροχή. Πάρτε βροχή εδώ. Πάμε εδώ, βροχή. Ακούσατε μεταξύ πώς κάνω τις φωτιές. Εκεί πέρα τι έχει πάει. Ο αιρετικός που ζει μέσα στη σπηλιά του. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Δεν μπορώ να τον πιάσω, παιδιά. Τι σκάτα. Ρε, έλα εδώ. Πάνω θεμά, ε. Go away. Γιατί μπορώ να τον πιάσω. Παιδιά, έχουμε.
Παιδιά, έχουμε πρόβλημα. Ή βρήκα bug ή αυτός ο αιρετικός, δεν ξέρω, έχει κάνει μόλις μπάνιο και είναι εδώ πέρα ένα σύννεφο. Θα το κουτουλήσω. Φύγε, εντάξει, φτάνει. Έχουν σβήσει φωτιές, θα μπουντιάσουμε. Δεν δουλεύει αυτό με το δέντρο, δεν ξέρω. Χαιρετώ το Θεό του σύμπαντος του Ντέισιμ. Γεια σου, Βιθλέμ. Δεν πιάνετε, παιδιά. Λοιπόν, καταρχάς. Έλειωσα έναν άλλον, όχι τον ρε. Γιατί! Τι να... Λοιπόν, παιδιά, αναγκαστικά, ωραία. Κάτι πρέπει να κάνω εδώ. Θα στείλω έναν κεραυνό. Και θα μείνει εκεί το πτώμα του. Θα τον βλέπουν όλοι. Τέλος πάντων, κάτσε να βγάλω τον κεραυνό από αυτό το χέρι. Γιατί μπορεί να κάνω κατά έτσι και να πεθάνει κάτι, να ψήσω κάτι. Anyway, λοιπόν, κάτσε. Είμαι στη μέση, εντάξει. Λοιπόν, εδώ θέλουμε wood. Για να πάνε παρακάτω, το έχουμε. Κάτσε λίγο να δούμε εδώ τα tools πώς πάνε. Τα tools ανεβαίνουν. Δεν ξέρω. Βρε, ερετικέ μου τώρα. Να το στείλω στον ήλιο. Πατώ. Αντίο. Βάλε παντού γιατρού. Αχ, όντως θα μπορούσα να βάλω παντού γιατρού. Λοιπόν, εδώ θέλουν iron. Το iron. Από πού το παίρνετε εσείς, βρε, πάνω θέμα σας και δεν δίνετε λίγο δίπλα. Να πάρουν και άλλοι λίγο iron. Εδώ επίσης έχουμε ένα ελέφαντα νεκρό. Μόνος του. Λοιπόν, επίσης, κάτσε να ρίξουμε κανένα ζώο εδώ πέρα. Γίνεται ζώο. Μπράβο, πάρτε. Λοιπόν, και ξέρεις τι, πάρτε και λίγο regen, βρε, στα δάση σας, πάρτε. Με τόσες πυρκαγιές, να πούμε, θα έχουμε θέμα. Πάρτε και εδώ regen, γιατί το έχουμε... έχουν καεί κιόλας, εντάξει, δεν φταίτε εσείς τελείως, αλλά... Ναι, γενικά και δεν μπορώ να το κάνω αυτό για πάντα, παιδιά μου, καμιά αναδάσωση. Κάτσε, αυτό τι λέει πάνω. Λέει steel. Πού πάει το steel από εδώ, όμως. Πού το πάει αυτό, το φέρνει εδώ. Και πότε θα κάνουμε joules. Τέλος πάντων. Για κάτσε να δούμε εδώ. Εδώ φέρουν πράγματα, παιδιά. Εδώ ίσως μπορέσουν να κάνουν όντως joules. Εν τω μεταξύ, δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει. Έχουμε εκεί το δυτικό κόσμο που εκμεταλλεύεται, ξέρω εγώ, τύπου τον υπόλοιπο κόσμο που δεν είναι τόσο ανεπτυγμένο. Είναι σαν την πραγματική ζωή ένα πράγμα. Φανταστικά νέα. Τα βλέπω θολά όλα. Μην το βλέπεις γενικά θολά. Πέντε να ελάφει στο νερό. Έχεις ένα δίκιο. Αυτό δεν το έχω δοκιμάσει. Αν και δεν νομίζω ότι θα δουλέψει, αλλά περίμενε. Μου φύγε το ελάφι από το χέρι, δεν ξέρω τι έγινε. Ναι, δεν δουλεύει το ελάφι στο νερό. Παρ' όλα αυτά, πάρτε εδώ γενικά έτσι να έχετε. Πάρτε και εκεί. Βλέπεις, βρέχει ελάφια. Πάρτε. Εκεί πέτυχα κάτι που δεν έπρεπε. Ούτε εκεί. Ρε μανία. Έτσι, μπράβο με στο δάσος. Πάρτε και εκεί. Οι πολλοί γιατροί σου μειώνουν το faith. Το ξέρω αυτό. Κοίτα τώρα, η αλήθεια είναι ότι δεν βγήκε κανείς. Οπότε όλα καλά. Φέρουνε στυλ εδώ και το αφήνουνε. Θα κάνουμε joules εδώ. Τι άλλο θέλουν τα joules, γιατί θέλουν και εκεί και εδώ joules. Και πρέπει να θέλουν και κάπου αλλού τώρα, γιατί έχουν αναπτυχθεί εδώ οι φίλοι. Λοιπόν, εσύ θέλεις κρέας. Ωραία, κρέας εσείς πάτε μια χαρά, έχετε 210. Εσύ θες steel, το steel το κάνουμε από εδώ, σας το φέρνουν μετά, κάντε εμπόριο. Τι άλλο έχουμε εδώ, εδώ έχουμε αυτά τα joules. Αυτό δουλεύει κιόλας, έβγαλε κάποιο καπνό, οπότε μάλλον κάτι κάνει. Και αυτό δουλεύει, το βλέπεις. Άρα παίζει να βγάζουν σιγά σιγά από εδώ. Εδώ τι θέλουμε, θέλουμε coal. Α, εδώ ήταν που θέλει steel, άρα τώρα το έχουμε κομπλέ αυτό. Τι άλλο θέλουμε εδώ, θέλουμε coal. Α, το οποίο coal. Κοίτα εδώ, τον βλέπεις εκεί τον ερετικό. Έχει πάει στην άλλη άκρη. Πάρτε λίγο coal εδώ. Έχει πάει εδώ πέρα στην άλλη άκρη. Και νομίζω ότι θα σε βρω, βρε μπαγάσα. Go away! Είναι... Δεν ξέρω τι παθαίνει ο ερετικός, ρε. Όταν πιάνει το ερετικό είναι λες και έχει ρουφήξει μπαλόνι με ήλιον. Τέλος πάντων, λοιπόν, πήγαινε στον ήλιον τώρα. Δεν φτάσει ποτέ έτσι, δεν έβαλα πολύ δύναμη. Ήταν στο ίσα ίσα. Καλά, τέλος πάντων, δεν μας ενοχλήσει. Α, κι άλλος αιρετικός. Γιατί αυτές οι χώρες έχουν τόσους αιρετικούς, ο οποίος ήταν και χαρούμενος. Κάτσε το λιώσω. Για παραδειγματισμό. Λοιπόν, επίσης, υπάρχουν τρεις αιρετικοί εντωμεταξύ μου λέει το παιχνίδι εδώ πέρα ανάμεσά μας, τους οποίους πρέπει να τους βρω. Πού κρύβεστε. Το καλό είναι ότι φοράνε κόκκινα. Είναι σε φάση είμαι αιρετικός. Δεν έμαθε τι έχω κάνει στους άλλους αιρετικούς. Τι έπαθε εδώ. Τι είναι αυτό. Ρε πανάθε. Όχι rain. Ξέρετε, αν και εδώ που είστε, ίσως να θέλετε και λίγο rain. Παίζει να μην βρέχει ποτέ. Τι έχει πάθει αυτή η πόλη. Εσύ φταίς για όλα, Παναθεμάς, έλα εδώ. Παιδιά, δεν έχω κοιτάξει πολύ το chat, αλλά έχω ένα αιρετικό εδώ πέρα. Είχα. Εσείς τι λέει εδώ πέρα. Τον επόμενο στο ηφαίστειο. Ισχύει. Περίμενε, πάω να βρω έναν, γιατί έχουμε κι άλλους. Ψάχνω. Παραδόξως. Α! Ωραία, δουλεύει αυτό. Έχουμε 15%. Κάποια στιγμή
κάποια, αλλά γενικά, οκ, okay, το βρήκαμε πώς δουλεύει. Α, και εδώ έχουμε 20. Έχουμε κόντρα ανάμεσα σε αυτές τις δύο πόλεις για το ποια πόλη θα αναπτυχθεί περισσότερο. Εδώ θέλετε ξύλα εσείς, στη φάση σας. Λοιπόν, εδώ είναι ο αιρετικός. Για κάτσα. Μισό. Εδώ. Λοιπόν, αν δεν δουλέψει αυτό με το ηφαίστειο, θα δοκιμάσω να παίξω baseball. Τι έγινε? Έφτασε το λαφί μιντά. Για να δω. Α, παίρνει φωτιά, ρε, δείτε το. Ναι, γενικά θα κάψει ποτέ? Αϊ! Αυτό ήτανε. Αυτό, τυρανιέται αιώνια τώρα, ρε. Είναι λες και τον πετάξει την κόλαση. Ξέρεις κάτι, περίμενε λίγο. Ένα λίγο εδώ. Ένα λίγο εδώ. Θέλω να δοκιμάσω κάτι άλλο. Φέρε μου λίγο αυτό το δέντρο, θα σου ξαναβάλω πίσω. Δεν ήθελα να φύγεις στο διάστημα, γύρνα πίσω. Α, μπορείς να παίξεις ψηλό bowling, όχι bowling, baseball. Γιατί φεύγει. Η βαρύτητα τι έχει γίνει με αυτόν τον κόσμο? Κάτι δεν πάει καλά. Επίσης αυτό το δέντρο, έλα εδώ. Μ' αρέσει που το πιάσα το δέντρο με το δεξί μου χέρι, παιδί μου, να είμαι πιο σίγουρος. Medium rare έγινε. Ήθελε λίγο ακόμα για το well done. Ήθελε λίγο ακόμα. Πού πήγε το μεταξύ αυτός τώρα? Θα συνεχίσει η ζωή του κανονικά? Λοιπόν, κάτσε να δω πόσο αιρετικούς έχω ακόμα. Μηδέν αιρετική. Λοιπόν, το δέντρο που το είχα πάρει. Πού το είχα πάρει, να τα αφήσω. Πού να τα αφήσω τώρα το δέντρο? Να το αφήσω εδώ. Εδώ στην πόλη. Δες το, μια χαρά. Για να δούμε αυτοί πώς πάνε από Τζουλ. Αυτοί θέλουν. Όπα ρε, τα φέραμε όλα εδώ. Γιατί θέλουν good? Α, όχι, θέλανε και good. Ωραία, αυτό είναι 25, αυτοί θα είναι 30. Αυτοί θα είναι 35, παιδιά. Αυτοί το έχουν πάρει πολύ προσωπικά. Ναι, αυτοί. Μπορεί να χρησιμοποιούν σκλάβους ή κάτι. Δεν ξέρω που έχει πάει φάση, ρε. Γιατί αναπτύσσονται τόσο γρήγορα. Λοιπόν, επίσης έχουμε κι άλλο εδώ πέρα με Jules. Λοιπόν, και αυτό που δεν έχω κάνει τόση ώρα είναι. Πάρτε λίγο ακόμα. Πάρτε λίγο ακόμα εδώ. Εν τω μεταξύ, αυτό που είναι Oasis έχει 4 δέντρα. Αν χρειαστείτε ξύλο, δεν θα πάρετε από εκεί, από ό,τι φαίνεται. Επίσης, πάρτε λίγο regen εδώ πέρα. Να βγουν δεντράκια. Θέλετε και λίγο νεράκι? Δεν τους έχω βάλει νεράκι εδώ πέρα. Πάρτε νεράκι, παιδιά μου. Πάρτε εδώ έτσι. Τέλεια, πάρτε να έχουμε έναν ψηλό ωκεανό εδώ πέρα. Δεν ξέρω γιατί έβαλα τόσο πολύ νερό, φτάνει. Πάρτε και λίγο γρασίδι, ξέρω εγώ. Και λίγο πάγο. Έτσι, όλα μαζί, ρε. Δίπλα θα είναι αυτά. Έχει πολύ σημασία. Πάρτε και ζώα εδώ να έχετε. Ωραία, τους έφτιαξα αυτούς, μια χαρά. Συνεχίζουμε εδώ πέρα με τα Jules. Εν τω μεταξύ, δεν ξέρω αν μετά από αυτό είναι το τελικό, ρε παιδί μου, εκεί όπου φτάνουν και μετά απλά μπορώ να παίξω και να προσπαθώ να φτιάξω και τους άλλους. Λοιπόν, αυτοί θέλουν steel, το έχουμε, κομπλέ. Το Void που έχει σαν ability, το Void, πού είναι? Πού είναι το Void? Ψάχνω το Void. Α, το Void είναι εδώ. Απλά μπαίνει το chat μπροστά. Έλα εδώ. Το πιάσα. Λοιπόν, το Void το πετάς, έχω την εντύπωση, και καταστρέφεις ένα τετράγωνο, ξέρω εγώ. Ναι, αυτό. Το στέλνεις πίσω. Είναι σαν το Undo, ρε παιδί μου. Είναι το Undo του Θεού. Είναι. Τι το βάλω αυτό εδώ? Control Z, ξέρω εγώ. Είναι αυτή η φάση. Είναι το πρώτο πράγμα που σου λένε όταν γίνεσαι Θεός. Είναι πώς να φτιάχνεις και πώς να κάνεις Undo. Τι έχουμε εδώ? Εδώ θέλουμε ξύλο. Έχετε άπειρο. Εν τω μεταξύ, δε εδώ δάσος που έχω κάνει. Δεν χρειάζονταν τόσο. Τέλος πάντων, δεν βαριέσαι. Τι είναι αυτά? Oil. Από πού θα βρούνε oil? Ωραία, παιδιά. Θέλω τις ιδέες σας. Φτιάξε κανένα λαό Viking στους πάγους. Δεν φτιάχνονται στους πάγους. Δεν ζει κανείς. Πάνα θέμα τους. Yes, ένα και οι likes. Μπράβο, ρε παιδιά, ευχαριστώ. Εν τω μεταξύ, εγώ δεν έχω ιδέα πόσοι είστε μέσα, πόσα likes έχετε κάνει και τέτοια. Αυτή τη στιγμή δεν το βλέπω. Έχω τρόπο να το δω. Α, δεν πειράζει. Λοιπόν, θέλω τις ιδέες σας τώρα για oil. Τι να κάνω, πώς να φτιάξουν oil? Από πού θα βρούμε oil? Δεν ξέρω, είπα. Από πού θα πάρουν oil? Κάνε ελιές, Γιάννη. Δεν εννοεί αυτό, εννοεί πετρέλαιο. Λάθος, ήθελα regen. Μου φύγε το regen πίσω. Δεν πειράζει, πάρτε και εκεί λίγο regen. Το πέταξα, λες και δεν ξέρω, λες και ψαμπάσκετ ή κάτι. Για πείτε, ρε τσάτ. Oil είναι πετρέλαιο. Αν ναι, κάνω και ανώ. Έχω και ανούς. Ναι, το ελάφι όντως δεν κάνει κάτι στη θάλασσα. 1631 παρακολουθούν. Α, να είστε καλά, ζωή να έχετε. Ροζ, μπλε, πράσινο, άσπρο, μαύρο, γελό. Τι? Δεν ξέρω τι λες. Τι έγινε? Τι είναι αυτό? Τι πάθαμε εδώ? Άλλαξαν τέτοιο αυτοί, μισό λεπτάκι λίγο. Να φέρω κάτι, θέλετε να φέρω? Αυτό δεν ξέρω ακριβώς σημαίνει. Ότι αλλάξανε μισό λίγο, γιατί. Όχι, κάτω, έχουμε ένα αιρετικό παρόλα αυτά. Τι γίνεται? Βρε UFO, βρε. Μη μου παίρνετε, βρε τους. Αδερφέ, κάτσα σε. Έσκασε κάτω, όλα καλά. Αυτός τι είναι τώρα, ψάχνει σπίτι, είναι. Ήρθανε, δεν μπορεί να πιστέψετε. Λοιπόν, φύγε εσύ λίγο, φύγε αντίο. Α, δεν φεύγεις τελείως, γυρνάς στον πλανήτη σου, αυτή είναι η φάση σου.
Τέλος πάντων, ναι, ο άλλος τύπος ήταν, παιδιά, δεν μπορεί να φανταστείτε τι μου έτυχε σήμερα. Αυτό και με την κρεμμέτα δεν τον πίστεψε κανείς, υποθέτω. Λοιπόν, πάρτε εδώ πολύ δάσος και εκεί. Γιατί υποθέτω είναι χρήσιμο. Πάρτε και λίγα βουνά έτσι να υπάρχουν. Α, λέει να. Αλλά όχι, πώς να είναι σε βουνό. Τι να κάνουμε με το oil. Χρυσότητα στη σκοβολία, ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι και Ολυμπιακοί αγώνες, έτσι. Να πω βέβαια σε αυτό το σημείο, εντελώς άρχιτο με το παιχνίδι, πόσο τυπάρας ήταν ο Τεντόγλου. Η Τεντόγλου. Δεν ξέρω, είδα τις δηλώσεις του και παίζει να είναι ο μόνος που λέει: πήρα το χρυσό από κολοφαρδία, το άξιζε άλλος. Δηλαδή, δεν ξέρω ποιος κάνει τέτοιες δηλώσεις. Το συμπάθησα πάρα πολύ. Όπως και τον Ιακωβίδη. Που ήταν και αυτό καταπληκτικό που παίζει, ας πούμε, τύπου ο κόσμος επειδή τον έκανε φόλη. Συνέρευμα δεν βγαίνει το oil. Και εγώ αυτό θα σκεφτόμουν, αλλά τι να βάλω. Καλά, έχεις βάλει το chat μέσα στο VR. Ναι. Κάπου έχει κάποια μαύρα στίγματα εκείνο το oil. Δεν ξέρω εγώ πρέπει να το βγάλω. Εδώ λες. Εδώ είναι τύπου σαν βάλτος. Oil. 0%. Πώς παίρνουνε oil, ρε φίλε. Κάτι πρέπει να βάλω. Λοιπόν, έχουμε αυτά εδώ πέρα. Και συνδυασμούς. Τι μπορεί να κάνει oil από αυτά. Σκέφτομαι τώρα εγώ. Δεν ξέρω πού μπορεί να βγει το oil, παιδιά. Αλήθεια. Λοιπόν, κάτσε λίγο. Αυτοί εδώ. Αυτοί εδώ τα πάνε 65. Καλά, έλεγε θέλουν λίγα ξύλα, θα τα μαζέψουν. Δοκίμασε βουνά coal και έρημος. Κοίταξε, θα σου πω τώρα πώς δουλεύει αυτή η φάση. Περίμενε. Κάτσε να κάνουμε ένα τζεν εδώ. Να πετάξω. Ωραία, ξέρεις τι, ίσως το μέσα στη θάλασσα να πετάω πράγματα δεν δουλεύει. Βολκένο. Το βολκένο πρέπει να το χάσαμε, ρε. Πρέπει να πήγε από κάτω. Δεν ξέρω, δεν το βλέπω πουθενά. Αλλά βλέπετε εδώ, είναι ο κόσμος από κάτω. Παιδιά, είναι κούφιος. Κούφια γη. Εκτός ότι είναι επίπεδες στο παιχνίδι και κούφια, όλες οι θεωρίες. Σουάμπ έχω. Σακούρα έχω. Νομίζω τα έχω βάλει όλα. Κάτι με συνδυασμό πρέπει να παίζει. Λοιπόν, αυτό τι είναι εδώ μεταξύ. Σουάμπ. Ναι, έβαλα πάρα πολύ σουάμπ. Θέλω να δεν βαριέσαι. Πάρε και κροκόδηλους, γιατί έτσι ξέρω εγώ. Να ζήσουν και αυτοί οι κροκόδηλοι. Ωραία, καημένοι. Λοιπόν. Ποια είναι η φάση τώρα. Το coal. Κάτσε να βάζω ένα-ένα. Αν πετάξω αυτό εδώ, αυτό νομίζω γίνεται coal. Αυτό δεν ήταν στο δάσος. Νομίζω αν πετάξει σε δάσος πέτρα, γίνεται coal. Και εκεί δεν ξέρω τι να κάνω μετά. Πετάξω έρημο. Δηλαδή δεν νομίζω ότι θα λειτουργήσει. Θεωρητικά πρέπει να συνδυάσω δύο. Θεωρητικά πάντα. Αν πετάξω εδώ έρημο, δεν θα γίνει κάτι. Κοίτα, έχουν 0%, πράγμα που σημαίνει ότι δεν έχω πουθενά oil. Αυτό. Είμαι στο νοσοκομείο λόγω δουλειάς και τώρα πρέπει να μείνω καραντίνα μέσα στο θάλαμο γιατί βρέθηκε ένας θετικός. Ωρε, Μάγιαρ Γουλφ. Καλή δύναμη θα πω. Αυτό με την πέτρα δεν γίνεται oil. Όχι, αν πετάξω... αν βάλω mine... Όχι, αν βάλω mine γίνεται αυτό. Αν βάλω mine στο δάσος γίνεται coal. Αν βάλω... Δεν ξέρω τι να κάνω. Έχω δοκιμάσει τα πάντα, ρε, αλήθεια. Αυτοί οι ελέφαντες εδώ που πεθαίνουν, δεν γίνονται oil αυτοί. Δεν ξέρω. Πάρτε και άλλους ελέφαντες. Γιατί τους έχετε καταστρέψει. Ωραία. Πάρτε και εδώ regen. Λοιπόν, επίσης, αν το γκουγκλάρει κάποιος, εγώ δεν θα πω όχι. Μήπως το oil το παίρνω από trades. Τα trades, κοίτα, τι γίνεται. Βλέπεις εδώ πέρα. Λοιπόν, για να το πω τώρα να το πιάσετε όλοι. Λοιπόν, εδώ έχουμε τύπου. Έτσι είναι τα σπιτάκια ως είναι ας πούμε λαοί στην έρημο. Έτσι είναι πιο ασιατικά, ρε παιδί μου. Εκεί είναι πιο δυτικός κόσμος. Εντάξει, και έχουμε αυτά. Το θέμα είναι ότι αυτοί βγάζουν κάτι συγκεκριμένο που δεν το βγάζουν οι υπόλοιποι. Αυτοί βγάζουν επίσης κάτι συγκεκριμένο που δεν το βγάζουν οι υπόλοιποι. Και αυτοί το ίδιο. Οπότε τα trades τα κάνουν μεταξύ τους για κάποια αγαθά που δεν μπορούν να παράξουν οι ίδιοι. Αυτό συμβαίνει. Αλλά πρέπει να δούμε πού. Ρε παιδιά, είναι χωρίς και ένα το Mr. Beast είναι fake. Ότι θα μπαινε ο Mr. Beast εδώ πέρα, ας πούμε. Κοντά στην έρημο έχουν steel. Νομίζω. Εδώ τι θέλουν, stone. Αλλά, ρε, ποιος πήρε φωτιά, ρε. Εντάξει, μια μικρή φωτιά είναι. Πήρε φωτιά εδώ εντωμεταξύ, ρε, κάπως. Δεν ξέρω πώς. Επίσης, αυτό τι είναι εδώ. Γιατί έχει συμβεί, αυτό τι είναι. Είναι λύκος, αλλά έχει πάθει πολλά πράγματα. Δεν ξέρω. Σαν μπαλόνι είναι από αυτά που φτιάχνουν, ξέρω εγώ, οι κλόν. Mine στη θάλασσα, mine σε swamp. Α, mine σε swamp. Αυτό είναι κάτι που δεν το έχω δοκιμάσει. Λες να είναι oil αυτό. Για κάποιο λόγο. Πηγαίνετε, είχατε swamp δίπλα.
Κάτσε περίμενε να παρακολουθήσουμε εδώ τι θα γίνει. Comes at Omegle for City located near a desert. Once you provide steel to the city, they will set up oil rigs on the nearby desert and begin producing oil. Cities who produce oil will trade it. Once you provide steel, ωραία, steel γενικά παίρνουνε. Άρα σε κάποια φάση αυτοί θα πάρουν oil μόνοι τους. Όπα! Νομίζω ότι κάποιος μετέφερε ένα βαρέλι, αλλά δεν πήρε καθόλου oil. Τώρα θέλουνε wood. Αυτό τι είναι, wood? Μ' αρέσει που κάθομαι από πάνω έτσι και τους κοιτάω, ρε. Εν τω μεταξύ, οι άσπροι τι είναι, ότι έχουν χάσει την πίστη τους. Μισό λεπτάκι. Έχουμε τρεις αιρετικούς και 78% faith. Μήπως θέλετε. Δεν ξέρω τι να κάνω, να τους πετάξω κανένα disease. Θα τους πετάξω βροχή για αρχή. Πώς ήρθε αυτή. Αυτός δεν ψήθηκε. Οι άσπροι είναι αυτοί που έχουν χάσει την πίστη τους. Για έλα εδώ. Έλα εδώ εσύ. Hello και σε σένα. Γιατί δεν πιστεύεις γενικά, ποια είναι η φάση σου. Ποια είναι η φάση σου. Δηλαδή αυτό τώρα ας πούμε δεν σε έχει ψήσει. Λοιπόν, κάτσε πίσω. Α, τώρα πίστηκε. Έλα εδώ κι εσύ με τα άσπρα. Σου πήρα το σπίτι. Πάρτε το σπίτι, πιστεύω. Κάτσε πίσω κι εσύ. Εντάξει, αυτό πρέπει να κάνω στους άπιστους. Είναι... πρέπει να πιάνω κάθε άπιστο να του λέω ρε, εγώ είμαι ρε. Αλήθεια ρε, είμαι θεός σου. Να πιστέψεις. Λοιπόν, ο ερετικός εδώ πάλι μου χαλέει τα σχέδια. Αδερφέ, πρέπει να βρούμε oil. Τώρα τον έλειωσα. Λοιπόν, ο επόμενος ερετικός θα φύγει baseball εύκολα γενικά. Πάρτε εδώ rain, πάρτε και εκεί rain. Μπράβο. Α, βασικά δεν ήθελα rain, ήθελα regen. Είναι σύννεφο, μπορείς να φύγεις. Θα ήθελα έναν τρόπο να διώχνω τα σύννεφα. Επίσης αυτό εκεί πάνω δεν ξέρω τι είναι. Περίμενε λίγο. Μπορώ να. Πατάω διάφορα κουμπιά. Ωραία, αυτό εδώ. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Παιδιά, θέλει κανείς τέτοιο. Τι είναι αυτό ακριβώς. Θα επιστρέψεις ή θα μείνεις εκεί πάνω. Όχι, το πέταξα εκεί πάνω και θα μείνει για πάντα και δεν το φτάνω. Παιδιά, πρέπει να φέρω σκάλα τώρα. Εντάξει, Θεός ξεθεός, πρέπει να φέρω σκάλα. Εντάξει. Πρέπει να φέρω σκάλα, θα έχουμε πρόβλημα. Πρώτη φορά μπαίνω σε live stream και μπήκε σε VR, έτσι σου έσκασε. Αν πέφτει το faith, έχεις περισσότερους αιρετικούς και μειώνεται από. Αν πέφτει το faith, απλά δεν πιστεύουν σε μένα, ρε παιδί μου. Αυτή είναι η φάση. Αλλά για να πιστέψουν σε μένα, πρέπει να κάνω πράγματα. Τύπου να τον πιάσω και να του πω ρε ξεκόλα είμαι εδώ όπως έκανα πριν ας πούμε. Ας πούμε οι γιατροί επίσης μειώνουν το faith. Να ας πούμε τους βλέπεις αυτούς εδώ. Έλα εδώ. Είσαι 12 χρονών. Εντάξει κάτσε εκεί. Τον σκότωσα. Λοιπόν αυτό θα πάθετε αν. Το βλέπεις πως τρέχουνε τώρα. Κάτσε λίγο. Συγγνώμη λίγο. Συγγνώμη λίγο ρε παιδιά. Συγγνώμη λίγο. Δηλαδή εσύ τώρα. Εσύ ας πούμε είσαι 28 χρονών. Είδες αυτό εδώ. Ένα παιδί εωρήθηκε και έπεσε κάτω και έσκασε καρπούζι και δεν πιστεύεις. Τέλος πάντων, δεν ξέρω τι άλλο. Λοιπόν, 60 τζούλς εδώ. 90 εδώ, ρε, τους έχουν πάρει όλο το εμπόριο, ρε. Θα κάνουν πόλεμο αυτοί μεταξύ τους, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, πρέπει να βρω λίγο τους άλλους αιρετικούς. Πού είναι οι άλλοι αιρετικοί, γιατί έχουμε δύο. Έχουμε δύο. Ωραία, εδώ τον σκοτώσαμε. Πού είναι, ρε, πού κρύβονται, μέσα στα ηφαίστεια κρύβονται. Λοιπόν, πάρτε εδώ regen. Η ιατρική δεν κάνει τίποτα, εντάξει. Οι γιατροί δεν κάνουν τίποτα. Εγώ τα κάνω όλα τα regen. Όταν βήχεται και περνάει ο βήχας, δεν είναι φάρμακα, είναι εγώ. Κάπου παίζει να υπάρχουν. Βασικά, όχι παίζει. Σίγουρα υπάρχουν κάπου αιρετικοί και δεν τους βλέπω. Έχετε δει εσείς κανένα αιρετικό. Την καλησπέρα μου, Θεού Λυγιάννη. Γεια σου, άλλο κουάν. Αιρετική hunting, ναι, αυτό κάνουμε. Έχω βγει με την καραμπίνα. Μόνο που η καραμπίνα μου πετάει. Thunder, γιατί όχι. Πετάει Thunder, πού είναι. Κάτι, μου φύγε κάπου ένα Thunder, ε. Χίλια συγγνώμη. Καλησπέριζε του Θεότητα μας τον Γιάννη. Γεια σου, Muffin. Τι κάνεις, πώς είσαι. Το oil εδώ γενικά δεν έχει προχωρήσει ιδιαίτερα. Αλλά θα το βρούμε. Εντάξει, θα το βρούμε. Αυτοί θέλουν fair. Εντάξει, θα το βρούνε και αυτοί. Ποιος βήχει. Ποιος βήχει πάνω θεμά σας, ποιος βήχει πάλι. Ναι, τώρα θα σας πω εγώ. Ορίστε, πάρτε heal. Πάρτε και από εκεί heal. Πάρτε heal. Η αιρετική που είναι όμως. Όπα ρε, τι έχουμε εκεί. Τι πεθαίνετε εδώ. Πάρτε. Δεν έχω καταλάβει τι είναι αυτό. Είναι ότι πεθάναμε, αλλά εδώ έχουν κάνει και άλλες πόλεις. Λοιπόν, ξέρεις τι, ίσως να πρέπει. Α, έχουμε και άλλους εδώ. Α, εσείς εδώ, ε. Λοιπόν, παιδιά μου, μισό γιατί σας έκανα μια βροχή. Α, αυτός από αιρετικός έγινε. Όχι, όχι, σε πιστεύω, αδερφέ. Αδερφέ, όχι, τώρα είδα τη βροχή. Είδα τη βροχή και ένα τεράστιο χέρι να έρθει να με σκοτώσει. Δικό σου είμαι. Ναι, έχουμε έναν αιρετικό κάπου. Παίζει να έχουν γίνει κάπου νέες πόλεις που δεν τις έχω δει εγώ.
ή κάπου κρύβεται ένας αιρετικός. Αυτό εδώ τι είναι, γιατρός είναι, είναι γιατρός. Έχω βγει ρε παιδιά και ψάχνω τύπου ψήλου στάχυρα. Πρέπει να βάλω κανέναν, δεν ξέρω, κάποιο bodyguard πίστης. Είναι αν κάποιος δεν πιστεύει σε εμένα, απλά σκόλωσέ τον είναι. Ναι, δεν είπα ποτέ ότι είμαι, ξέρω, δίκαιος Θεός ή κάτι. Λοιπόν, παρόλα αυτά, λέω να ξανακάνω εδώ πέρα έρημο. Βάλε λίγο desert εδώ πέρα, γιατί από ό,τι φαίνεται από την έρημο... Α, νάτος! Εντελώς τυχαία σε βρήκα, να ξέρεις, είναι τυχερή σου μέρα. Λοιπόν, κάτσε λίγο να... Έλα εδώ. Δεν είναι baseball αυτό τώρα. Καλά, τον έριξα στο κενό και πήγαινα, έπαιξα και baseball με αυτόν, bowling με το δέντρο. Έλα εδώ δέντρο, κάτσε εδώ. Μπράβο. Ακούσατε και ένα ήταν οι ρίζες που μπαίνανε πάλι μέσα. Λοιπόν, κάντε εδώ μια πόλη εσείς, ρε παιδιά. Κάντε εδώ μια πόλη. Εκεί που είναι έτσι, πάρτε και λίγο δέντρα εκεί. Πάρτε και λίγο βουνό. Μπράβο. Όλα τα βουνά, ρε. Και παγωμένα και όχι παγωμένα. Εκκλησίες πως και δεν έχει. Κάνουν μόνοι τους. Εκκλησίες. Δημιουργήσε μια πόλη στην έρημο, η Τσαχάρα άστε να ξεπεράσει το στυλ με το εμπόριο και θα δημιουργήσει ένα μεγάλο πετρελαίο και έτοιμο. Απλά χρειαστεί χρόνο για να γίνει. Ωραία. Έχουμε γενικά εκεί πόλεις. Αλλά δεν πειράζει, κάτσε να κάνω κι άλλες. Κάνε εδώ mine, κάνε εκεί mine, κάνε και εδώ mine. Ωραία, και κάνε και mine. Βάρισε το green screen και λέω πώς γίνεται, ο κόσμος μου δεν έχει τέλος. Αλλά έχει από ό,τι φαίνεται. Βάλε και εδώ ένα mine. Ωραία. Αν κάνουν εδώ πόλη, που λογικά θα κάνουν γιατί ξέρω εγώ έχει πάπειρο τέτοιο, ας πούμε. Να το. Χτίσαν ήδη πυραμίδες. Ρε, άρχισαν από τις πυραμίδες. Πόσο περίεργο αυτό, πρώτη φορά το βλέπω να γίνεται αυτό. Απλά ήρθε κάποιος και είναι. Α, χτίσω μια πυραμίδα να μένω. Okay. Α, έχει εδώ μια πόλη. Πυραμίδα εδώ μεταξύ, σε όλη αυτή την έρημο δεν έχουμε δει. Εντάξει, και κάνανε εδώ απλά μια πυραμίδα. Είναι καλή φάση αυτό. Εγώ επίσης είμαι εδώ. Ωραία, τι άλλο θέλετε εσείς. Θέλετε και λίγο νεράκι, βρε, έλα. Πάρτε και λίγο νεράκι. Έλα. Να μην λέτε. Πάρτε και νεράκι να κάνετε λιμάνι. Βολκέινο δεν ξέρω, αλλά πάρτε και εκεί ένα μπορεί να χρειαστεί. Τι άλλο να χρειαστούν, ε. Όπως είπαμε, έχουμε κάνει. Τέλος πάντων, τα υπόλοιπα τα βλέπουμε. Αλλά για να ξέρετε, εσείς είστε καμάρια μου εδώ πέρα. Κάντε πράγματα. Εντάξει. Ωραία, κόβουν ξύλα από εδώ. Νόμιζα ότι φορούσατε άσπρα και δεν με πιστεύατε. Αλλά, οκ. Okay. Λοιπόν, έχουμε και δύο πυραμίδες που δεν ξέρω ακριβώς τι κάνουν, αλλά. Αυτοί εδώ θέλουν στυλ, θέλουν 200. Έστω ότι κάτι θα γίνει. Εν τω μεταξύ εδώ υπάρχει κροκόδηλος, ο οποίος είναι λες και φυλάει το κάρβουνο. Είναι, αν πλησιάσει κανείς, σας την έχω σκάσει. Παρ' όλα αυτά, αυτοί εδώ με τα τζούλς πώς πάνε. Α, θέλουν και αυτοί oil. Τι ήταν αυτό ρε παιδιά, το είναι. Α, δεν σας έφτιαξε ο γιατρός, ορίστε. Εντάξει τώρα, λοιπόν, τι έχουμε. 0 αιρετικού, 91% το faith. Μπράβο. Πάρτε εδώ regen, παιδιά μου. Να πιστεύετε σε μένα. Λοιπόν. Τώρα θα πάνε και αυτοί 100% τα joules. Άρα θα χρειαζόμαστε, θα χρειαστούμε όντως oil. Θα δούμε πως θα πάει αυτό. Λοιπόν, πάρτε κανένα γιατρό και εδώ. Πάρτε κανένα γιατρό και εκεί. Εντάξει, θα μου μειώσει λίγο το faith. Αλλά όσοι έχουν βιχαλάκια, ας πούμε, δεν θα κάθομαι εγώ να τους νταντεύω. Εντάξει. Και αν χρειαστεί, σκοτώνω το γιατρό, ρε παιδί μου. Δεν είναι θέμα, το χρησιμοποιήσω. Θεός είμαι, ό,τι θέλω κάνω. Επίσης, έχω ξεχάσει αυτούς εδώ πέρα. Α, και εσείς, αυτοί έχουν εξελιχθεί, παιδιά. Τους έχω ξεχάσει. Έχουν 60% τζούλς θέλουν. Ω, μια χαρά ζωάρα. Πάρτε και ένα γιατρό εδώ. Ωραία, καλά πάνε και αυτοί. Μπράβο τα παιδιά μου. Α, πόσο χαίρομαι που τους βλέπω να μεγαλώνουν. Έβγαινε Σαντορίνη ο Γιάννης. Ναι, αυτή εκεί είναι η Σαντορίνη, τη βλέπετε. Εδώ είναι η Σαντορίνη. Και από εκεί είναι 6 Σαντορίνες. Είναι οκ. Okay. Λοιπόν, εγώ θα χαρώ όταν κάπου το oil πάει 5%. Η αλήθεια είναι. Ελπίζω να γίνει σύντομα. Λοιπόν, παρόλα αυτά, εσείς μου είπατε. Α, θέλουμε steel. Ωραία. Steel. Κάτσε να δούμε πού. Ωραία, παράγουμε εδώ steel. Δεν ξέρω βέβαια. Ίσως θα έπρεπε να φτιάξω πιο καλά τις αποστάσεις. Α, βασικά παράγουμε από παντού steel. Θα παίξει τρομερό εμπόριο. Ξέρεις κάτι. Θα πετάω απλά humans. Να πάω να κάνω δουλειές. Δεν έχω αρκετό μάνα. Μου τελείωσε το μότζο. Εδώ τι έγινε, ρε παιδιά. Έχει κάνει ο ελέφαντας επίθεση στην πόλη να τον πάω. Έλα. Ηρέμησε κι εσύ. Κάτσε εκεί. Μην κάνεις επίθεση στην πόλη. Εδώ τι θέλουν αυτοί. Χάσαν την πίστη τους ή κάτι. Τι έχουμε πάλι. Ρε, έρχεστε. Γάμο, τι τρε. Αυτό πρέπει να είναι το σήμα του UFO. Έλα εδώ. Τι να σας κάνω πάλι. Όλο επισκέφτονται εξωγήινοι πάνω θέμα τους. Λοιπόν, αντίο. Chris Dim, ευχαριστώ για το super chat. Λογικά θα φανεί.
Παιδιά, ο Mr. Beast δεν είναι ο real. All comes automatically from cities in the desert. Only you provide. Ναι. Το διάβαζα και αυτό πριν, Λάζαρε. Έχω VR σήμερα. Τι κάνεις, Γιάννη, όλα καλά. Όλα καλά. Μπρουμ. Φάνηκε. Περίμενε. Φάνηκε. Άρα τα έχω φτιάξει όλα τέλεια. Μπράβο μου. Λοιπόν. Εν τω μεταξύ, κοιτάω και αν είμαι στη μέση του πλάνου. Δηλαδή, έχω μια φοβία όσο στριμάρω ότι. Μπορεί να είμαι εκτός πλάνου. Μπορεί να φύγω, ξέρω εγώ κάτι. Αλλά όλα πάνε καλά. Παιδιά. Έχει φλάκα γιατί είναι τρία άτομα στο chat που νομίζουν ότι έχει μπει ο Mr. Beast. Δεν έχει μπει. Ρε με τους διώγνες έφτιαξαν πυραμίδες. Οι αιρετικοί έφτιαξαν πυραμίδες. Δεν έφτιαξαν αιρετικοί. Εδώ δες τι mines έχουν κάνει. Μπράβο τα παιδιά. Και εκεί έχουν κάνει mine. Τι mine είναι αυτό. Εδώ τι έχουμε. Έχει μια πολική αρκούδα μέσα εδώ. Είναι ο φύλακας του mine. Κάποιοι μπαίνουν το μεταξύ από εδώ. Έχει πόρτα από εδώ. Λέει να μπω μέσα από την πέτρα. Μπαβολικό άμα έχουν τεχνολογία. Λοιπόν, έλα εδώ εσύ γιατί μας ενοχλείς. Τι να του κάνω τώρα, τέλος πάντων, πέτα τον στο κενό. Αντίο. Θα γίνει ένα αστέρι εκεί πέρα πάνω, θα τον βλέπουμε. Λοιπόν, εδώ τα καταστρέψατε όλα πάνω θέμα σας, πάρτε κι άλλα. Και ξέρεις κάτι, επειδή είναι και αυτοί εδώ πέρα δίπλα που τους λυπάμαι, πάρτε δέντρα εδώ πέρα, έλα. Έλα, παιδιά μου, πάρτε εδώ δέντρα. Θέλετε και νεράκι, νεράκι έχετε εκεί. Τι άλλο θέλετε, θέλετε κανένα stone. Πάρτε και κανένα stone, πάρτε και εδώ stone. Πάρτε και ένα mine εδώ, πάρτε και ένα mine εδώ, πάρτε και ένα mine στο δάσος. Μπράβο, και πάρτε και ένα εδώ. Να υπάρχει το χρυσάφι. Λοιπόν, εσείς τώρα με τα δέντρα, παιδιά μου, λίγο να το προχωρήσουμε τη φασούλα μας. Πρέπει να μου βγάλετε λάδι, εντάξει. Πρέπει να, όχι να μου βγάλετε. Ναι, εγώ θέλω να σας βγάλω το λάδι, μάλλον. Αυτό πρέπει να κάνω. Αλλιώς δεν μου είστε πολύ χρήσιμοι, να ξέρετε. Δεν έχω καν δέντρα εδώ. Πετάω ριτζέν χωρίς λόγο. Παρ' όλα αυτά, ας ξεστεί. Άμα να μου βγάλουν αυτή λάδι, ας πετάω εδώ ανθρώπους. Πάρε. Πάρε. Α, και μπορώ να πετάω και παπάδες. Αυτό θα κάνω, ρε. Παπάδες θα ρίχνω μόνο. Μου πεις παπάδες θα σκάψουν. Όχι, αλλά τουλάχιστον θα υπάρχει πίστη. Έχει πέσει 64% το faith. Μισό λίγο. Μισό λίγο να δω σε ποιες πόλεις έχουμε πρόβλημα. Εδώ βλέπω πολλούς. Λοιπόν, ξέρεις τι, μήπως θέλουμε ένα κεραυνούλι εδώ. Εντάξει, τους σκότωσα, αλλά πήρανε μάθημα οι υπόλοιποι. 73% το faith. Και. Λίγο το κάρμα ήταν λίγο ανησυχητικό. Εδώ που είμαστε όλοι άσπροι, παιδιά μου, λίγο έχουν προεχθεί αυτοί και είναι, δεν σε χρειαζόμαστε άλλο. Δεν με χρειαζόσαστε. Δηλαδή, άμα ρίξω τώρα ένα κεραυνό, ας πούμε, θα είμαστε εντάξει. Αυτό, ποιος το έκανε. Πόσο πήγε το faith, 82. Λίγο κάπως βελτιώνει τη φάση. Κανονικά, παιδιά, πρέπει να το βρίσκουν και στη θάλασσα. Καλά, το παιχνίδι, βέβαια. Βάλτος και νερό. Τι εννοείς βάλτος και νερό, νομίζω ότι δεν γίνεται αυτά τα δύο. Εγώ περιμένω να γίνουν όλοι αιρετικοί για να πατήσει κανένα κατακλυσμό. Ναι, μετά θα είμαι σε φάση. Ναι, έλα, Νόε, ναι, έχω αποτύχει, Νόε. Ναι, πάρε γυναίκα και πολικές αρκούδες, ελάφια, σκύλους, ξέρω εγώ, γάτες, ό,τι έχει το παιχνίδι, αυτά τα 8 ζώα. Ναι, βάλτα σε ένα πλοίο και θα το ξαναπάω από την αρχή. Ναι, θα το ξαναπάω. Έχουμε θέμα, ρε. Έχουμε θέμα, ναι. Πιστέψαν τους αιρετικούς. Δεν φταίω εγώ, βγήκε εκτός ελέγχου η φάση. Ναι, έγινε. Έλα, πάρε με τηλέφωνο όταν θα έχει φτιάξει την κυβωτό. Ευχαριστώ, έλεγε. Ναι, πες να γίνει αυτό. Το βάλτος και νερό γενικά όμως. Περίμενε λίγο να το δοκιμάσω κάπου εδώ, ας πούμε. Θεωρητικά δεν βγάζει κανένα νόημα. Περίμενε. Ναι, έπαιξα ψάρι στο υπερπέραν μισό. Δεν ξέρω που πήγε το ψάρι, το χάσαμε. Χρήστο 307, ευχαριστώ για το super chat. Να είσαι καλά. Oil, ίσον, swamp και desert. Desert. Ωραία, μήπως είναι desert και swamp ή κάτι. Κάτσε να βάλουμε ένα swamp. Ωραία, ξέρεις τι, θα δοκιμάσω πράγματα στο desert. Μπρουμ, ακούστηκε τώρα. Πού είναι το swamp? Εδώ είναι το swamp. Δεν κάνει αυτό. Εδώ δεν κάνει. Ωραία. Θα ρίξω να πετάω πράγματα. Πετάω και ένα γιατρό. Hello. Τον πέταξα μέσα στην έρημο. Είναι μέσα, στείλω Θεός να γιατρέψω, δεν ξέρω τι. Ωραία, αυτό είπαμε βγάζει χρυσάφι. Αυτό δεν βγάζει τίποτα. Αυτό δεν έχει κανένα νόημα στην έρημο. Αυτό εδώ. Βγάζει γενικά πάντα stone όπου και να το πετάξει. Παιδιά, νομίζω ότι απλά θα το κάνουμε μόνο. Α, έχουμε και άλλη πόλη εκεί. Ίσως να είναι βολικό αυτό. Για να δούμε εδώ. Ακόμα ξύλο, μωρέ, θέλετε εσείς. Κάντε εδώ πέρα, δίπλα είναι. Τι έχουμε τώρα, λοιπόν. Faith 91%. Ωραία, ψηθήκανε λίγο όλοι. Ω, φωτιά. Πάνω στην ώρα ήρθα. Πάρτε. Πάρτε και regen. Και λίγο πίστη παραπάνω θέλω, λοιπόν. Εδώ τι έχουμε, 0 έχουμε. Ναι, όλα ακόμα δεν έχουν ψηθεί. Αν φτιάξει κάπου ένα νησί μεγάλο σχετικά, θα βγάλουν καράβια. Δεν το έχω δοκιμάσει αυτό. Αιγύπτιοι, ρε παιδιά, τι Αιγυπτιανοί. Άσως να τους λένε όπως θέλει, δεν πειράζει. Συνεννοούμαστε.
Αυτό το στυλ επίσης, γιατί δεν έχει προχωρήσει, έχει ακόμα 5. Κάτσε λίγο να δούμε κάποια άλλη. Αλλά πώς θα γίνει τώρα η φασούλα. Γιατί δεν παίρνουν στυλ αυτοί. Ποιος μας ρουφάει το στυλ εδώ πέρα, εσείς το παίρνετε το στυλ. 100. Ωραία, περίμενε. Ωραία, εσείς πάλι θέλετε oil. Πού θα το βρούμε το oil, ρε παιδιά. Έχουμε πρόβλημα με το oil, ρε παιδιά. Μου έχετε δώσει την απάντηση. Γιατρός χωρίς σύνορα, ναι, τον πέταξα. Σουηδάραβες, αυτή είναι, ναι. Είσαι το Θεός, μόνο στο παιχνίδι πάντα. Εντάξει, συγγνώμη. Βουνό και εφέστη θα κάνει όλοι. Παιδιά, μην μου πετάτε άκυρα τέτοια. Μην βάζετε άκυρα τέτοια. Βασικά, την ψιλοβρήκαμε την απάντηση πώς θα γίνει, αλλά να ορίστε. Αυτό. Ωραία, και να πετάξω και ένα εφέστη πάνω σε ένα βουνό για να πιστούμε. Ωραία, κοιτάξτε τώρα τι πρόβλημα έχω. Έχω ένα μικροσκοπικό ηφαίστειο. Είναι σαν ρόγα αυτό το πράγμα, εντάξει, θα πετάει λάβα από εκεί. Κατάλαβες, τώρα έχουμε θέμα. Anyway. Ωραία, αυτοί θέλουν stone. Έλα να σας βοηθήσω, βρε πάνω θέμα, σας πάρτε δίπλα stone να κάνετε. Μπάς και μου εξελιχθούν αυτοί και γίνουν τα καμάρια μου και μου βγάζουν πετρέλαιο. Γιατί, εντωμεταξύ, έχει πλάκα που έχω βάλει τους Αιγύπτιους να μου βγάζουν πετρέλαιο. Και εγώ αντί για Θεός είμαι Σαουδάρα βασικά. Μετά από αφού μου βγάλουν πετρέλαιο, θα πρέπει να αγοράσω το Manchester City κάτι. Για να ολοκληρωθεί. Ρίχτω δίπλα. Με το αφήσω εκεί πάνω. Α, εξαφανίστηκε. Πήρε. Τι φάση. Πού πήγε. Πήρε το δικό του δρόμο αυτό το ηφαίστειο. Amber Alert. Είχα χαθεί ένα ηφαίστειο. Ναι, κάπου έχει πάει ένα ηφαίστειο, παιδιά. Αν το δείτε, μιλήστε. Γενικά το φέρω πίσω. Ωραία. Το stone το βρίσκουν δίπλα αυτοί. Οπότε, άντε να σα βοηθήσω λίγο. Βασικά ξεστή. Έλα εδώ, μη φεύγεις. Λοιπόν, να βάζουμε, να βάλω λίγο desert εδώ. Και ό,τι θέλουν τα παιδιά μου, να τους το βάζω εδώ δίπλα. Να το βάζω να πηγαίνουν, να είναι τα καμάρια μου. Αυτή να βοηθήσω λίγο, μπας και βρούμε oil. Το fade γιατί πέφτει. Πάνα θέμα σας. Τι έχουμε εδώ. Ο άλλος ψαρεύει, μπράβο το παιδί. Εδώ έχουμε πολλούς άσπρους. Πώς μπορώ να τους κάνω να πιστέψουν. Πάρτε χείλα από πάνω. Ακόμα δεν πιστεύετε, πάνα θέμα σας. Ωραία, αν πετάξω ένα thunder εδώ. Τώρα πιστεύουμε. Υπάρχει κάποιος που. Αυτή εδώ με τα άσπρα είναι. Εγώ ακόμα δεν πιστεύω. Ωραία. Άμα σκάσει δίπλα στο Thunder, τι θα γίνει. Τώρα πιστεύουμε. Ανέβηκε καθόλου το Faith. 73. Με το Thunder λίγο, Λίγο να. Εδώ γιατί είναι όλοι. Το είδατε τι θα πάθετε αν δεν πιστεύετε. Δεν θέλω να γίνει αυτός ο Θεός. Απλά δώστε μου όλοι πάνω θέμα σας. Ωραία. Μαζεύουν και αυτοί στυλ. Θα θέλουν και αυτοί όλοι. Σε αυτό το live stream είναι, πρέπει να το έχω ονομάσει ψάχνοντας το πετρέλαιο ή κάτι. Δεν το βρίσκουμε. Εδώ έχουν, αυτοί έχουν αλλάξει θρησκεία. Αυτοί είναι όλοι άσπροι. Μισό λεπτάκι. Θέλουμε λίγο ένα τέτοιο εδώ να ηρεμήσουμε. Αυτό πρέπει να τους πετάω. Πάρτε εδώ τέτοιο. Λοιπόν, πού αλλού έχουμε. Εδώ είμαστε εντάξει. Μπράβο τα παιδιά μου. Αυτά είναι τα καμάρια μου, πιστεύουν. Πάρτε και εδώ λίγο regen, έλα. Πάρτε εδώ να γίνουν δέντρα. Τι έχουμε εδώ. Είμαστε καλά εδώ. Καλά είμαστε. Περιμένουμε το oil έτσι. Σαν τζολιάδες. Ωραία, θέλουν meat εδώ. Πάρτε ελέφαντες ή φίδια. Γιατί βγήκανε φίδια, δεν ξέρω. Πού βγαίνουν οι ελέφαντες στην ομιλέξη. Α, θέλει σαβάνα. Περίμενε. Εδώ αυτό θέλει οι ελέφαντες. Νομίζω αυτό θέλει. Πάρτε ένα ελέφαντα εδώ λοιπόν. Έχει πολύ κρέας. Αυτά είναι για όλους. Πού είναι ελέφαντες. Εδώ είναι ελέφαντες. Ωραία, καλά πάει αυτό. Oil comes automatically from cities near a desert. Once you provide steel to the city, they will start up oil on the nearby desert and begin production oil. Θυμάστε το meme με την πατούσα. Ό,τι να είναι. Μπορεί να δουν. Όχι, όχι. Αυτό, αν οι πόλεις κοντά στην έρημο έχουν steel, θα μπορούν να κάνουν πετρέλαιο στην έρημο αυτόματα. Απλά δώσει αρκετό steel. Αυτό που είναι κοντά στην έρημο. Ωραία. Το steel, ξέρεις τι γίνεται. Κοίτα ποια είναι η φάση. Το steel το παίρνουν από αυτούς εδώ. Αυτοί εδώ παράγουν steel, το παίρνουν. Και το πηγαίνουν στην έρημο. Δηλαδή εδώ. Αυτοί ας πούμε θέλουν ακόμα steel. Εντάξει. Άρα αυτοί πρέπει να κάνουν κάπου setup oil. Λες να μην υπάρχει χώρος για να το κάνουν αυτό. Επειδή το έχω μπουχτίσει. Αλλά εδώ έχει αρκετή έρημο ρε παιδί μου για να κάνουν κάπου oil. Εντάξει. Γι' αυτό πιστεύω ότι αυτοί εδώ είναι τα καμάρια μου γενικά. Γιατί εδώ έχουμε. Τι έγινε τώρα εδώ πάλι, ρε παιδιά. Τι έχουμε εδώ. Έλα, σκάστε. Πάρτε και λίγο τέτοιο να με πιστέψετε. Μπράβο. Πού βήχουμε πάλι. Τζάμπα τους γιατρούς ρε. Τους πετάω, χάνω το faith μου. Πού είστε παναθεμάς. Πάρτε έλα. Γίναμε καλά. Δεν ακούω βιχαλάκι. Ακούει κανείς βιχαλάκι.
Όχι, τους κάναμε όλους καλά. Λες να μην έχουν χώρο για να κάνουν setup το oil. Γι' αυτό λέω, εδώ πέρα έχω πολύ έρημο ρε παιδί μου. Κάτι θα κάνουν μάλλον. Ποιος βήχει πάλι βρε παναθέμα σας. Τζάμπα οι γιατροί ρε φίλε. Έλα εδώ. Πετάω regen σε όλο το χάρτη. Ρε ακούω ακόμα κάποιον να βήχει και δεν ξέρω από πού έρχεται. Λοιπόν, γενικά πρέπει να αρχίζω. Πετάω regen εδώ μεταξύ, δεν πετάω heal. Είμαι κι εγώ ηλίθιος. Ποιος? Chris Dim, ευχαριστώ πάρα πολύ για το ένα pound. Περίμενε. Ατσού, πάλι ρε, θα τρελαθώ ρε, ποιος? Πέταξε και ένα δέντρο. Πέτυχε σπίτι εδώ μεταξύ το δέντρο και κατέστρεψε. Δηλαδή πόση ατυχία. Πάρτε heal, ορίστε. Πού είναι αυτός? Κάθομαι και ψάχνω εγώ τώρα έναν 100% faith εντωμεταξύ, έχουμε ένα αιρετικό κάπου. Και όλα ακόμα δεν έχουν ψηθεί ρε, θα τρελαθώ τελείως. Ωραία, από εδώ δεν ακούστηκε κάτι. Λοιπόν, αυτοί αν εξελιχθούν βέβαια, το βλέπετε που γίνανε έτσι. Αυτοί, παίζει να γίνουν τα καμάρια μου παιδιά. Έλα εδώ εσύ. Όχι εσύ, θα γίνουν οι άλλοι. Έλα εδώ εσύ. Περίμενε γιατί μου φεύγουνε και heals. Έλα εδώ. Πιάσε τον αμωρέ. Πω πω πάλι τον άφησα εδώ και... Ξέρεις κάτι. Δεν πειράζει. Τσίμπα ένα τέτοιο. Μια χαρά. Λοιπόν, αυτοί τώρα, άμα τους καταφέρω και φτιάχνουν steel, θα μπορούν να κάνουν trade με τους υπόλοιπους εδώ πέρα και ίσως καταφέρουμε κάποια στιγμή να έχω να κάνω το όνειρο. Για νομίζω πως έβαλες το παιχνίδι να ηρεμήσεις. Δεν ηρεμήσω όσο είσαι θεός. Δάλει με νερό που μπορεί να γίνει τίποτα. Ψαρεύουνε, ξέρω. Λοιπόν, θέλουνε fair. Ωραία, ξέρεις κάτι. Θέλετε fair, τέλεια. Σας έχω βάλει εδώ πέρα δίπλα. Θα τα έχουνε όλα. Αυτό εδώ θα είναι τα καμάρια μου, γιατί θα τους έχω. Θα τους τα έχω όλα, εντάξει. Αλλά θα πρέπει και αυτοί να μου δώσουν oil γενικά για να γίνει δουλίτσα όπως πρέπει. Πάντως, εγώ να πω ότι αυτοί φτιάξανε πυραμίδες. Πυραμίδες δεν έχω ξαναδεί. Oil επίσης δεν έχω ξαναδεί. Οπότε ελπίζω να υπάρχει κάποια σύνδεση εκεί πέρα και να δούμε όντως πρόοδο. Λοιπόν, πάρτε κι άλλο desert εδώ, ορίστε. Να μην λέτε. Υπάρχει desert, ορίστε. Μπράβο, κλείσε γι' αυτό. Ωραία, θέλουν ξύλο. Όχι, το έχουμε φτάσει το ξύλο, μπράβο. Ωραία, πάρτε regen εδώ. Ναι, κάθομαι και ταντεύω αυτούς τώρα, γιατί ελπίζω να μου δώσουν όλοι σε κάποια φάση. Τι είναι αυτό? Wood. Γιατί το παίρνουμε από εδώ το wood όμως. Ωραία, και έχουμε 100%. Μπορούμε να κάνουμε κάτι. Λοιπόν, περίμενε λίγο. Πάρτε και τέτοιον human. Πάρτε και τέτοιους. Δεν έχω αρκετό μάνα. Πόσο μάνα έχω? Πού είναι? Ανεβαίνει σιγά σιγά. Όσο πιο πολύ faith έχω, τόσο πιο πολύ μάνα. Πόσο faith έχω? 82. Πάλι έπεσε. Τι τρέλα μου. Πάρτε. Πάρτε. Έχει μείνει και το δέντρο εκεί πέρα. Δεν το έχω μαζέψει. Δεν έχει ξηρωθεί κανείς να το μαζέψει. Εγώ πρέπει να πάω να μαζέψω. Τέλος πάντων. Εδώ το μεταξύ και αυτές οι πόλεις έχουν. Είναι σε φάση θέλουμε oil. Αλλά θεωρητικά δεν πρέπει να αρχίσουν να παράγουν. Σύμφωνα με τα λεγόμενά σας, θα πρέπει να αρχίσουν να παράγουν αυτοί oil. Άμα έχεις μια μεγάλη περιοχή με χιόνια, μήπως κάνε καμιά αποικία Viking κάτι. Έχω περιοχές με χιόνια, αλλά δεν κάνουν κάτι. Ξέρεις κάτι, θα βάλω να το δοκιμάσουμε. Γιατί παίζει να είναι και αυτή χρήσιμη. Ωραία, ξέρεις κάτι, αφού έχω εδώ χιόνια ήδη, ας πάω να βάλω ice πολύ. Πάρε εδώ ice. Και τώρα, ή έχω κάνει ας πούμε κάτι σε φάση. Το βόρειο πόλο ή όντως θα κάνουν κάτι ρε παιδί μου. Ωραία, άσε εδώ μια τεράστια περιοχή, θα δούμε αν σκάσουν οι Vikings. Oil θέλουν και αυτοί τώρα. Έχουμε πρόβλημα ρε. Medieval Age, ποια είναι αυτή? Δεν ξέρω. Ναι, απλά όλος ο χάρτης θέλει oil. Ωραία, κάπου υπάρχει ένας αιρετικός. Ποιος? Μπορεί να επισπίσει το έμποριο γενικά. Δρόμοι. Όχι, έχω την εντύπωση πως δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Ευχαριστώ επίσης για το super chat. Το κάνω μόνος ρε παιδί μου, επειδή όποιος έχει ανάγκη, απλά το AI δουλεύει έτσι και το κάνω μόνο. Να, πώς εδώ ας πούμε. Λέει θέλουμε steel και φέρνει steel. Λοιπόν, επίσης εδώ παιδιά, επειδή έχω βάλει ένα για ποιος, τι έπαθες, ποιος, τι έγινε. Τι έχουμε εδώ, τι πάθατε εδώ, θα έρθει πάλι UFO, αυτό σημαίνει.
Περιμένω εξωγήινους. Α, είναι αυτό που το βλέπετε που έρχεται. Από εκεί που το πέταξα έρχεται το μεταξύ. Είναι ξαναεπιστρέφω, ε! Δεν χαθήκαμε. Εγώ είμαι Γιαννάρα. Έλα, φύγε πάλι πίσω. Και φεύγει έτσι. Το πέταξα εγώ από εκεί και ανέβηκε πάνω. Τέλος πάντων. Ωραία. Τι έλεγα. Κάτι έλεγα εδώ πέρα για το στυλ. Ότι απλά παίρνω στυλ. Ναι, και επίσης εδώ, παιδιά, πάρτε λίγο ένα τέτοιο. Γιατί έχετε χάσει την πίστη σας. Γιατρέ, ξεκόλα. Σε έχω βάλει για να τους κάνεις καλά, όχι για να τους λες ότι δεν υπάρχει Θεός. Ωραία, έχουμε εδώ δύο πυραμίδες. Θα βγάλουν λάδι πυραμίδες, δεν ξέρω. Τι θέλουμε εδώ, stone έχετε. Εδώ, stone έχετε. Ωραία, μ' αρέσει που είναι μοιρασμένες αυτές τις πόλεις. Έχουν 155, τώρα έχουν 150. Κάποιος έκλεψε stone. Ποιος έκλεψε stone, μιλήστε. Παρόλα αυτά, πάρτε και λίγο regen εδώ στα. Πάρτε και λίγο regen εδώ στα δέντρα σας ή ό,τι έχετε. Πάρτε και λίγα ζώα εκεί. Και βρήκα και ένα αιρετικό. Έλα εδώ εσύ, καμάρι μου. Έλα εδώ εσύ. Go away. Εσύ go away. Αντίο. Ωραία. Υπτάμενο δισκοβόλος. Αυτό είμαι. By the way, είναι το σύμβολο που δεν ήξερα τι σημαίνει πάνω από μια πόλη. Σημαίνει UFO attack. Α, οκ. Okay. Άρα, όντως, αυτό σημαίνει. Τώρα, πρέπει απλά... Κάποιος ρε, κάντε oil. Τι θέλετε από μένα. Ας προσευχηθεί κάποιος και ας μου πει τι θέλει, θα το δώσω, αλήθεια. Τέλος πάντων, δεν ψήνονται. Ωραία, εδώ ξύλο έχετε άπειρο γενικά. Και για να λέει ρε παιδί μου το τύπο, τι είναι αυτόματα. Θα είναι αυτόματα υποθέτω. Εδώ, για κάτσε να δούμε, stone θέλετε ακόμα. Ωραία, εδώ θέλουν gold, gold έχετε εδώ. Σας τα έχω όλα παιδιά, εδώ είναι δίπλα σας όλα ρε. Όλα σας τα έχω βάλει, μην μου ζητήσετε τώρα κάτι περίεργο. Stone, α, μήπως θέλουν και ένα gold mine τα παιδιά. Έχουμε gold mine δίπλα έχετε πάλι ρε. Ορίστε, gold εδώ, gold mine εκεί, ορίστε. Κάντε δουλίτσα να κάνουμε λίγο εδώ και το gold. Μπας και μου κάνετε και το χατήρι με το oil. Επίσης αν έχει βρει unit to set up a city in the desert or Sahara, let advance pass steel by trade and they will set up an oil well and will start pumping oil. But we'll take a little bit to start trading the oil. Ωραία, πώς διαβάζεις τα σχόλια μέσα από το VR. Έχω εδώ πέρα το chat. Γενικά, έχω ένα παράθυρο μέσα στο VR που οπότε είμαι εδώ, εντάξει, βασικά, περιμένε. Ναι, εδώ είμαι που κοιτάω την κάμερα. Εδώ. Και όταν κοιτάω εκεί, εμφανίζεται το chat. Ρίξε λίγα ψάρια. Τα ψάρια δουλεύουν μόνο τους. Λοιπόν, Μάκη, Μάκαρε, αυτό που γράψες, αυτό προσπαθώ να κάνω. Θέλει desert or Sahara. Ωραία. Ολυμπιακό άθλημα θα γίνει στο τέλος, λες. Είναι... Θα πάω στο Θεός Ολύμπιξη κάτι. Αυτό γενικά, έχω κάνει desert εδώ, αλλά για να λέει desert or Sahara είναι το ίδιο πράγμα, θα υποθέσω. Ωραία, fair θέλετε, το οποίο είναι εδώ. Να σας ξαναρίξω καμιά αρκούδα γιατί τις αφανίσαμε γενικά επειδή θέλουμε fair. Πάρτε εδώ αρκούδες. Εκεί στο χιόνι... Τι είναι αυτό? Α, όντως κάνουνε πόλη. Μπράβο ποιος το πει, γιατί δεν είχα ιδέα. Και παίζει να χρησιμεύσει σε κάτι άλλο πιο μετά. Ωραία, ξέρεις κάτι, για να μην σας κάνω τόσο δύσκολη τη ζωή, γιατί από εδώ πηγαίνουν, ξέρω εγώ, και είναι με χιτώνες, ρε. Περπατάνε πάνω στο χιόνι, λες και θα πάθετε γάγκρενα όλοι, ας πούμε. Πεθάνετε από γάγκρενα ακόμα δεν βγήκατε. Πάρτε. Ω, περίμενε, μου πέσε. Βάλε εδώ φόρες τα παιδιά. Πάρτε εδώ φόρες, παιδιά μου δίπλα, να έχετε. Πάρτε και ένα stone εδώ έτσι δίπλα, θα το χρειαστείτε, θα με θυμηθείτε εμένα. Κάντε εδώ. Μπράβο, άρα έχουμε και άλλη πόλη την οποία θα ανακαλύψουμε τώρα. Έρχονται οι Vikings, έρχονται όντως. Ρε αλήθεια με τρελαίνει αυτό το δέντρο, μισό λεπτάκι. Δέντρο, όχι εσύ βρε, κάτσε εσύ εδώ. Να βάλω ένα τυχαίο δέντρο εδώ ρε. Μέσα στα άλλα είναι και αυτό κάπως εκτός κλίματος. Λοιπόν, ωραία, το στυλ αυτό θα το κάνω αυτή η trade. Κάτσε, α εδώ επεκτείνονται, ωραία. Fair μαζέψτε, gold θα μαζέψετε. Αυτό μάζεψε gold, εδώ θέλει είναι iron. Iron ποιο είναι όμως? Από πού μαζεύουμε iron? Chat θέλει τη βοήθειά σου. Από πού μαζεύουμε iron? Swamp Poly, δεν νομίζω ότι μπορεί να γίνει Swamp Poly. Θα είναι λίγο περίεργο η Swamp Poly. Λοιπόν, αυτή εδώ, by the way. Trade tools, ωραία. Εδώ τι έχουμε, αυτά είναι τα tools. Μπράβο, τα φτιάχνετε. Το iron είναι αυτό εδώ. Που είναι σχετικά κοντά, αλλά έχουν και εδώ iron. Ωραία, μαζεύουν iron, άρα θα υποθέσω ότι είναι αυτό εδώ το iron. Το iron το βρίσκεις στον πάγο τέλος πάντων. Από χιόνι, μπράβο, άρα όντως αυτό είναι το iron, το έχουν δίπλα το iron. Και εκεί έχουν iron, οπότε μπορούν να πηγαίνουν και από εκεί, πού? Πάλι φωτιά εδώ πήρε ρε παιδιά. Τι τρέλα μου, λοιπόν, πάρτε rain.
Πάρτε και regen, πάρτε και λύκουση, ό,τι είναι. Μπράβο. Και πάρτε και heal. Και regen ήθελα βασικά, δεν ήθελα heal, αλλά τώρα δεν πειράζει, πάρτε και heal. Ρε ασύ, αυτά είναι ωραία. Αρχίζουν έτσι, μετά θέλω να δω τι θα κάνετε. Λοιπόν, εσείς ίσως γίνετε τα καμάρια μου, παιδιά. Εντάξει, μπορεί να, δεν ξέρω, να γίνουν τρανοί Vikings. Να σας βάλω και λίγο θάλασσα δίπλα, έλα πάρτε και λίγο θάλασσα, βρε. Πάρτε και λίγο θάλασσα. Μπορώ να ενώσω βασικά εδώ τις θάλασσες. Δεν ξέρω αν παίζει κάτι με αυτό που κάνω. Ή μπορώ να βάλω γύρω-γύρω από τον κόσμο μου θάλασσες. Γιατί έτσι, χωρίς λόγο. Και να πούμε ως εδώ είστε. Λοιπόν, ωραία, αυτοί το έχουν δίπλα το wood. Είναι και άσπρο σε άσπρο. 40 σε 40 είστε. Μια χαρά είστε. Πάμε να δούμε τι κάνουν αυτοί εδώ. Ωραία, θέλουν tools. Και εδώ tools. Κάνε ένα θέμα. Φτιάχνουμε εδώ tools γενικά. Οπότε θα τρεϊντάρετε εσείς. Θα κάνετε το trade σας. Θα πάτε εκεί tools. Και ελπίζω να σκάψουν μια τρύπα να βρουν. Να βρουν πετρέλαιο. Iron is running comes from mining. To get iron, place a mine tile down on top of an ice terrain. Ωραία, meme cut το έχουμε κάνει αυτό. Oil είναι από την έρημο. Αυτό το έχουμε καταλάβει, αλλά θα γίνει. Υπερθέρμανση του πλανήτη θέλει που παίρνουν άλλα φωτιά. Το μεταξύ έχει πλάκα γιατί υπερθερμαίνει του πλανήτη. Αλλά φωτιά παίρνει και στον πάγο συνήθως. Είδατε εδώ τι έκανα που έκανα. Δες. Τσακ. Έκανα γκέλ το ένα βουνό πάνω στο άλλο. Τώρα θέλουμε όλες οι πόλεις. Ρε, ξέρεις τι, παιδιά, έχει γίνει το γαμάτα τώρα. Γιατί είναι όλες οι πόλεις. Antique Age, έφτασε το χώρο R. Ποιο είναι το χώρο R? Αυτό είναι το χώρο R. Α, δες τους. Ρε, αυτή παίζει να είναι η πιο όμορφη πόλη εδώ μεταξύ, έτσι. Η Viking πόλη παίζει να είναι πιο ωραία. Το πιο γαμάτο είναι τώρα, ρε παιδί μου, ότι έχουμε όλες τις πόλεις ανεπτυγμένες όσο μπορεί να πάει. Και είναι όλες οι πόλεις έτσι. Και είναι σε φάση. Τι θα γίνει εσείς στην έρημο, ρε, θα βρείτε λάδι να πάμε λίγο παρακάτω. Με την εξέλιξη την τεχνολογική. Ωραία, αυτοί ακόμα θέλουν στυλ. Επίσης, εσύ μανάρι μου, τι κάνεις εδώ. Μισό παιδιά, γιατί. Καλά, κάνεις τη δουλειά σου. Καλά, κάνει και εσύ. Εν τω μεταξύ, έχετε χάσει και πίστη, γιατί έχετε αυτόν εδώ. Μπράβο. 67% η πίστη. Ρε, πάρτε εδώ ένα τέτοιο τώρα. Έκανα void και έφυγε η πόλη. Δεν ήθελα να πάρετε τέτοιο, παιδιά μου. Χάσαμε τη μία πόλη. Αλλά δεν κάνατε και τίποτα πάνω θεμά σας. Πάρτε πάλι πίσω αυτό. Εντάξει, δεν φταίω. Δεν κάνανε τίποτα. Θα κρατήσουμε αυτή την πόλη. Α, επίσης, ξέρεις κάτι. Τώρα που χάσαμε αυτή την πόλη εδώ, μπορεί να είναι και για καλό, παιδιά. Γιατί αυτοί εδώ μπορεί να κάνουν oil σε αυτό εδώ πέρα που υπήρχαν κτίρια και δεν μπορούσαν να κάνουν oil. Μπορεί να είναι και για καλό. Επίσης. Εντάξει, μπορεί να χάσαμε και μερικούς ανθρώπους. Δεν βαριέσαι. Συμβαίνουν αυτά. Είναι το δεύτερο πράγμα που μαθαίνει σχολή. Μην κάνεις κατά λάθος void μια πόλη. Το έκανα. Εντάξει. Ρι πόλη, αντίο πόλη. Όπα! Παιδιά! Παιδιά, δεν ξέρω. Αυτό έχει ένα βαρέλι δίπλα. Παιδιά, δείτε το. Τα καμάρια μου, αυτή εδώ είναι. Μπράβο τα παιδιά. Πάμε, πάμε. Πάρ το oil. Που, θα πνιγείς. Πού πάει αυτό μόνο του πάει. Παιδιά, δεν ήξερα ότι το oil έχει κάτι, ας πούμε, μαγικές ικανότητες. Α! 24% είναι αυτή. Ρε, τελικά αυτή στην έρημο... Θα είναι οι τύποι που θα εξελιχθούν μόνοι τους, ρε. Θα είναι μόνοι τους, θα είναι τύπου. Λοιπόν, φάτε σκατά όλοι, ρε. Θα γίνουμε εμείς μεγιστάνες, ξέρω εγώ. Εμείς θα έχουμε πτάμενα αυτοκίνητα και εσείς θα. Δεν ξέρω, θα καβαλάτε άλογα ακόμα. Λοιπόν, μας βγήκε για καλό. Στο Void μπήκε μια πυραμίδα. Μια χαρά. Η πυραμίδα. Α, εδώ έχουμε τέσσερις πυραμίδες. Η πυραμίδα μπορεί να είναι και σαν εκκλησία να δουλεύει, δηλαδή υπέρ της πίστεως. Οπότε όλα καλά. Λοιπόν, πάρτε και εδώ έναν τέτοιον και εδώ έναν τέτοιο. Μην χάσουμε. Εσείς μην χάσετε την πίστα με το oil. Θέλω να πιστεύουμε στο πετρέλαιο, εντάξει. Αυτό. Ωραία, μου τελείωσε το μάνα. Εδώ τι έχουμε κάνει, ρε. Έχετε αφανίσει όλο το δάσος, ρε. Καλά, μου πεις, θέλουν όλοι τέτοιο. Θέλουν όλοι δέντρα. Πάρτε. Θέλετε stone. Έχετε μια χαρά, είστε εσείς. Λοιπόν. Άρα, εδώ δεν πρέπει να φτάνει το oil ακόμα, ε. Ναι, εδώ τους έχουμε λίγο γραμμένους. Έχουν κάνει αυτή η συμμαχία εκεί πέρα στην έρημο. Δικιά τους φάση. Ωραία, οπότε. Ναι, τελικά δεν βάλαμε εδώ κάτι για oil γενικά. Αλλά. Παιδιά, αυτό είναι όντως πολύ όμορφο το μεταξύ. Δείτε το λίγο. Δηλαδή που έχουν έτσι πυραμίδες ένα τ' άλλο. Και εδώ, ξέρεις, το πιο όμορφο πράγμα που υπάρχει είναι αυτό εδώ, παιδιά. Αυτό εδώ είναι το πιο όμορφο πράγμα που υπάρχει. Μπράβο. Αυτό θέλαμε. Και αυτό έγινε. Εδώ δεν είχε χώρο μάλλον για να το κάνουν, δεν ξέρω. Τι γίνεται, πετάξει όρο στο νερό. Τίποτα βασικά. Ό,τι πετάξει στο νερό, απλά χάνεται. Εδώ τι έχουμε. Πάρτε heal. Heal.
Ναι, τελείως, δεν έχω άλλο. Αυτό είχα. Γίνεται καλά πάντως. Θα σας πέταγα και γιατρό, αλλά μετά ο γιατρός μου χάνει την πίστη. Σας βοηθάει δηλαδή για να χάσετε την πίστη σας σε μένα. Εδώ ακόμα όντως δεν έχουν δώσει όιλ, ρε. Το κρατάνε για πάρτι τους εκεί πέρα. Ρε, μεταξύ μας θα γίνουν όλα. Θα έχουμε υπτάμενες καμήλες ή κάτι. 48% εδώ πέρα. Οπότε αυτοί. Πες να εξελιχθούν πρώτοι και θα δούμε πώς θα είναι αυτό. Εδώ πέρα τι θέλουμε. Κάτσα να βοηθήσω και λίγο τους Viking. Τι θέλετε, παιδιά μου. Φέρ θέλετε. Ρε, παιδιά, μιλήστε, ρε. Πάρτε εδώ, φέρ. Εδώ όλα. Πάρε φέρ, παιδί μου. Πάρτε και τέτοια. Να έχετε. Πάρτε και ένα ρετζέν. Λοιπόν, εντάξει, εσάς σας συμπαθώ λίγο παραπάνω. Να ξαναζήσετε, πάρε. Και θέλουν και meat. Πάρτε, παιδί μου, meat εδώ. Δεν προσεύχεστε καθόλου. Κάτι να μου έρθει ένα τέτοιο. Ότι αδερφέ, θέλουμε meat. Εδώ έχουμε oil. Α, και εδώ δίνουν oil. Άρα αυτές οι δύο πόλεις. Επειδή είναι και πιο κοντά, βέβαια, θα μου πείτε. Αλλά όχι, εγώ θέλω να είναι συνωμοσία. Ότι τα έχουν βρει οι Αιγύπτιοι μεταξύ τους. Roblox Gaming, όλα καλά το έχω βρει το πώς να γίνει. Ήδη παράγουμε oil εδώ πέρα. Θέλουμε να κάνουμε κι άλλο ένα τέτοιο. Δεν θέλουμε, δεν πλύνονται. Δεν πειράζει. Περίμενε λίγο. Πάρτε και ένα τέτοιο human εδώ, μην χάσουμε πίστη. Πάρτε και ένα τέτοιο human εδώ. Δεν έχω αρκετό μάνα. Ναι, δεν έχω αρκετό μάνα, έχετε δίκιο. Ωραία. Κάπου υπάρχει ένα αιρετικό εντωμεταξύ πάλι. Και δεν τον βρίσκω. Αλλά θα τον βρω τον κερατά. Πού είναι? Κάπου θα τον πετύχω. Εδώ εντωμεταξύ έχουμε και ένα γιατρό, ο οποίος απλά αράζει. Αυτοί δεν αρρωσταίνουν ποτέ, δεν ξέρω τι σκατά. Τι είναι, το κλίμα. Όπως επίσης και αυτοί. Πού έχουμε τον αιρετικό παναθεμάτων, πού κρύβεται πάλι? Συνήθως είναι απλά στο κέντρο της πόλης, αλλά τώρα δεν θέλει να είναι στο κέντρο της πόλης, γιατί θα τον δω. Ωραία, ούτε εδώ. Α, ωραία, 66% αυτό. Και το άλλο πόσο είναι? Και το άλλο 68. Τα μοιράζονται κιόλας, ρε, τα έχουν βρει. Ούτε εδώ είναι αιρετικός. Λες και ψάχνω, δεν ξέρω, ρε παιδί μου. Ψήλου στάχυρα είναι κάθε φορά με τον αιρετικό. Να, παιδιά, είναι μέσα στη... Ναι, ήσουν εξαπλωμένος εδώ μέσα και νόμιζα να σε έβρισκα. 1600 likes, επικό. Παιδιά, ευχαριστώ που κάνετε like. Να είστε καλά. Θα έπρεπε να έχει αρχάγγελους να σου λένε τι θέλει κάθε πόλη. Ή απλά να κάνουν πράγματα, ξέρω, να σκοτώνουν τον αιρετικό. Κάνε νησί. Λέτε να δοκιμάσω, έλα, θα δοκιμάσω να κάνω νησί, αλλά νομίζω ότι δεν θα δουλέψει το νησί, παιδιά. Αλλά ας το κάνω, δεν βαριέσαι. Κάτσε, να το κάνω και μεγαλούτσικο. Οκ, αυτό το έφυγε τελείως, δεν πειράζει. Ωραία, αυτό εδώ θα γίνει νησί. Μεγαλούτσικο. Δεν το έκανα όσο μεγάλο όσο ήθελα. Νομίζω ότι δεν θα κάνει τίποτα αυτό το νησί, ρε, απλά θα είναι νησί. Απλά θα υπάρχει, νομίζω. Δεν θα σημαίνει τίποτα σε αυτό το νησί. Ξέρεις τι, επίσης αυτό εδώ με χάλασε τώρα που έκανα. Φύγε. Βάλε εδώ water. Εδώ είναι το water. Μπράβο. Πώς πάμε εδώ από oil γενικά? Α, κάτσα κάνουμε και ένα regen εδώ, μιας και ήρθαμε. Και εδώ κάνω ένα regen. Πόσο θέλετε, βρε, ακόμα? 86. Και το άλλο? Το άλλο 80. Ρε, το τύπου μαζί εντελώς, έτσι. Πάρτε και εδώ ένα τέτοιο λίγο να ηρεμήσετε λίγο. Γιατί βλέπω κάποιους που ψηλό έχουν χάσει πίστη. Και εδώ βλέπω. Και εκεί βλέπω. Μπράβο. Εδώ παρόλα αυτά. Απλά περιμένετε όλοι και. Α, όχι, έχουμε εκεί πέρα κάποιους που έχουν χάσει πίστη. Μπράβο. Θεωρητικά αυτό θα το διορθώσουν. Για να δούμε. 83% η πίστη. Θα διορθωθεί. Πάρτε και λίγο δάσο εδώ, παιδιά μου. Έλα. Πάρτε και εκεί. Εδώ τι έχουμε τα παιδιά, πώς πάνε? Wood θέλουμε, έχετε εδώ wood. 105%, μια χαρά. Να εξελιχθούν και αυτοί. Να δω πώς θα πάρουν αυτοί oil, ρε, που θα πρέπει να τους μεταφέρουν οι άλλοι από εκεί. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θα κάνω 8 χρόνια περίπου. Και έχουμε και ένα αιρετικό εδώ. Έλα εδώ εσύ. Όχι, κάνανε όντως πόλεις εδώ, ρε. Τι είναι αυτό? Πόλη είναι αυτό που κάνανε. Α, απλά κολυμπάνε το μεταξύ τους, βλέπετε. Παίζει να εξελίχθηκε αυτή η πόλη και να έφτασε εδώ, χωρίς λόγο. Α, έχουν κάνει κάτι εδώ. Αλλά νομίζω ότι απλά θα είναι κανονική πόλη. Αυτό εδώ συνδέεται με αυτό εκεί, γιατί οι άλλοι είναι τίποτα, ρε. Έχουν μόνο δέντρα. Επίσης, η καψερία αυτή θα γίνουν ψαράδες για να φάνε και θα πρέπει να πηγαίνουν εδώ πέρα για να κόβουν δέντρα. Θα κόβουν τα δέντρα και μετά κολυμπάνε πίσω, ξέρω εγώ, με κορμούς. Τι έχουμε εδώ, εξωγήινους πάλι. Πού είστε? Να τους. Το βλέπεις εκεί πάνω.
Έχει κουράσει, ρε φίλε. Δηλαδή, πόσες φορές θα έρθει. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Ήρθε. Όχι, φτάνει. Περιμένετε εσείς στο εξωγήινο να σας φέρουν oil. Επίσης, γιατί έχουν 10 oil εδώ. Γιατί δεν είναι αυτές οι πόλεις. Λίγο ανησύχησα. Λέω, χάσαμε το oil. Αντίο. Εδώ όμως, πόσο. Ωραία, εδώ θέλουμε 300 γουτ και θα εξελιχθούμε. Δεν ξέρω, το ελπίζω. Λοιπόν, όταν τελειώσει αυτό το live stream, θέλω όλες οι πόλεις να έχουν πάρει oil, να έχουν εξελιχθεί, ρε, να έχουν αλλάξει λίγο όψη. Να δούμε ποια είναι η τελευταία όψη τουλάχιστον και μετά να τα αφήσει στο Daysim μέχρι να ξανακάνουν κάποιο update. Εσείς παρόλα αυτά, τι λέει στο chat. Ρίξε κεραυνό στα UFO, δεν ξέρω αν γίνεται, μπορεί να γίνεται. Βάλε ζώα στο βάλτο. Νομίζω δεν είναι ανάγκη. Α, έχει κροκόδιλο. Δύο. Μια χαρά. Νομίζω το βάλτο δεν τον αγγίζουν ιδιαίτερα. Να σου πω την αλήθεια μου. Εδώ μαζεύουμε, μαζεύουμε ξύλο. Παιδιά μου, το έχετε και δίπλα το ξύλο. Κάντε λίγο πράγματα. Και εδώ μαζεύουμε ξύλο. Αυτό εδώ θα έχει πλάκα. Αυτό εδώ θα έχει πλάκα. Θέλω να δω που θα καταλήξει αυτή η φάση. Εδώ δεν έχουν γκουτ εδώ μεταξύ. Πώς θα το βρουν το γκουτ. Τι έγινε. Τι είναι αυτό. Πνίγονται. Α, όχι. Έρχεται άλλο. Το βλέπεις. Είδαμε τρία ξύλα και κολυμπούσε. Ο Βάλτος κοντά στις πόλεις σου κάνει sick. Εντάξει, ευτυχώς δεν έχω. Πες να έχω να... Είχα να βάλω το εδώ, έφυγε. Επίσης εδώ, βρε πανάθε. Γιατί είστε όλοι πάλι χωρίς πίστη. 100% το faith. Με το που έριξε αυτό, πα... Πάρτε και ένα regen εδώ. Για να δούμε εδώ οι φίλοι τι κάνουνε. Τι θέλουμε. Θέλετε stone. Εδώ είναι δίπλα, παιδιά μου, πάρτε. Τι ξέρεις κάτι, ας... Επειδή τους συμπάθησα αυτούς, θα τους δώσω και κανένα human παραπάνω. Πάρτε. Τελείωσε, δεν έχει άλλους εξ ουρανού humans, κάντε και μόνοι σας, ξέρετε πώς. Ωραία, και αυτοί εδώ μαζεύουν oil. Εδώ έχουμε κανένα oil. Εδώ αυτοί τώρα θέλουν wood, εδώ, α. Λίγο, αφού το πήρανε μόνοι τους το oil αυτοί, λίγο το μοιράζουν κιόλας. Και εδώ θέλουμε όλοι κι άλλο. Ρε, εδώ γιατί δεν πιστεύετε, βρε πάνω. Μην με κάνετε τώρα έτσι. Δώστε oil εδώ. Επίσης, μόνο με δύο τέτοια δεν γίνεται δουλίτσα για να γεμίσουμε όλο το χάρτη. Ίσως να πρέπει να κάνω και άλλο desert. Ξέρεις κάτι. Και ποιος θα με σταματήσει, πάρτε και άλλο desert town εδώ. Φέρε εδώ πολλά. Πάρτο. Ή πολλά desert town βασικά, δεν με νοιάζει. Αφού θέλουμε όλοι τώρα, ας κάνουμε άλλες δύο-τρεις πόλεις. Γιατί όχι, πάρτε. Δεν είχα άλλο μανά. Ωραία, και θα τα έχετε και όλα δίπλα, γιατί έχω εδώ τα mines, τα έχω στήσει για τους άλλους. Εσείς θέλετε stone, έχετε δίπλα stone, οπότε είστε κομπλέ. Εσείς θέλετε stone 400. Θεωρητικά αυτοί που θέλουν 400 stone, μετά μπορεί να εξελιχθούν. Θα δούμε. Και επίσης και αυτοί εδώ θέλουν wood ακόμα. Και εσείς θέλετε oil. 102%, περίμενε. Πρέπει να το παρατηρήσουμε αυτό. Θα το παρατηρήσω από λίγο πιο κοντά. Κάντε κάτι με αυτό το oil. Γιάννη κάνει ένα μπολ από βουνά και βάζει εκεί μέσα όλους τους αιρετικούς. Λες, θα μπορούσα να το κάνω αυτό. Φάση που τώρα μπήκα στο... Ναι, έχεις χάσει το ότι έχουμε βρει oil πλέον. Αλλά γιατί θα εξελιχθείτε εσείς. Κάντε κάτι. Έχω καθίσει κάτω και τους παρατηρώ, δεν ξέρω αν είμαι εκτός πλάνου. Περίμενα εδώ, είμαι εκτός πλάνου. Ξέρεις κάτι, μπορεί και να είμαι εκτός πλάνου. Δεν έχει καμία σημασία, παιδιά. Παρατηρώ εδώ το λαό μου ή κάτι. Σε έχω προσέξει. Μ' αρέσει που πάνε. Τι πάτε εδώ πέρα στο κέντρο. Κάντε θυσίες για να εξελιχθείτε. Ναι, μην φέρνετε άλλο oil εδώ. Είμαστε 110% πάνω θέμα σας. Πηγαίνετε το πουθενά αλλού. Γιατί κάνεις φάση πύρους. Λίγο too much να καθίσω να κάνω ξέρω το παγκόσμιο χάρτη. Βασικά με ηφαίστεια. Λες να το κάνουμε ηφαίστεια να μοιάζει κόλαση όντως. Κάτσε να δω. Εντάξει. Πάμε παρακάτω, εδώ τι έχουμε. Α, παιδιά, αυτή εξελίχθηκε. Ρε, έχει γίνει πολύ ωραίο αυτό. Μπράβο στα παιδιά. Iron θέλετε. Μια χαρά, παιδιά μου, μην ανησυχείτε με το iron. Ορίστε, πάρτε iron. Ό,τι θέλουν εδώ τα παιδιά. Πάρτε και εδώ iron. Δύο iron. Δες τι ωραίο όμως αυτό. Μπράβο τους. Και δείτε το πώς έχει γίνει από πάνω-πάνω. Γενικά, έχει ένα. Είναι γλυκούτσικο αυτό το παιχνίδι. Είναι χαρτωμένο, ρε παιδί μου. Δηλαδή, βλέπεις εδώ πέρα. Όλα αυτά τα κουτάκια τα έχω βάλει εγώ. Εντάξει, και βλέπεις το τι έχεις κάνει. Να πάρτε εδώ regen. Δες τι ωραίο που είναι. Οπ. Βλέπεις το τι έχεις κάνει και το τι έχουν κάνει οι άλλοι. Όλα τα σπιτάκια, ας πούμε, είναι δικά τους. Από τα κουτάκια που εγώ τους έβαλα όμως. Α, εδώ έχουμε φωτιά, περίμενα. Εδώ, με το πολύ oil έγινε αυτό, τι έγινε.
Όλα καλά, το σώσαμε. Μην πήρε φωτιά το πετρέλαιο μόνο, παιδιά. Κάποια στιγμή εξελιχθείτε κι εσείς, υποθέτω. Εδώ τι έχουμε. Δεν έχω καταλάβει αν αυτοί εδώ φέρουν oil εδώ και αυτοί εδώ χάνουν το oil επειδή τους το κλέβουν οι άλλοι λαοί. Έλα εδώ εσύ, μανάρι μου. Έλα εδώ. Πέταξα rain. Έλα εδώ. Ξέρεις τι, αν τον αφήσω εδώ όμως, έχει να φεύγει. Τι help, φύγει από εδώ. Για να δούμε εδώ. Να βλέπεις, αυτοί εδώ τώρα παίρνουν oil από τους άλλους και αυτοί εκεί πρέπει να έχουν πάρει oil. Βέβαια, και αυτοί έχουν πάρει 40 oil. Χαμός. Εδώ επεκτείνονται. Μπράβο στα παιδιά, τι θέλετε, ξυλό. Πάρτε και εδώ. Θέλω να δω αν αυτοί οι Vikings τώρα θα έχουν κάτι πολύ συγκεκριμένο που θα χρειαζόμαστε, όπως το oil. Και το κακό είναι ότι έχω μία πόλη με Vikings, ας πούμε. Επίσης, εδώ δεν κάναμε άλλη πόλη, δεν ψηθήκαμε. Δεν θέλησαμε να κάνουμε άλλη πόλη εδώ στο desert. Τι είναι, λίγο βαριόμαστε. Κάναμε πόλη, ρε παιδιά, κάναμε πόλη εκεί στο νησί, ας πούμε. Και θα κάνουμε εδώ σε τόσο desert. Περίμενε. Πάρε ένα τέτοιο. Μπας και ψηθούνε. Ότι να, παιδιά μου, θα έχει και δάσος. Δεν είστε μόνοι σας. Πάρτε και forest. Πάρτε και pine forest, γιατί το αφεντικό τρελάθηκε. Και πάρτε και λίγο ice εδώ. Λάθος, ice ήθελα. Μπράβο. Θα κάνουμε καμιά πόλη τώρα, εσύ τι κάνεις. Κάτι μάζευε αυτός, τι μαζεύεις. Δεν ξέρω τι μαζεύει. Δεν ψήνω για πόλη, δεν ξέρω τι άλλο θέλω από μένα. Δηλαδή τους έκανα όαση, πάρτε και άλλη εκεί. Δεν ξέρω. Και πάρτε και ένα mine. Και πάρτε και ένα stone. Δεν θέλετε ακόμα, τέλος πάντων. Πάρτε και ένα τέτοιο εδώ. Και, όχι, δεν πέταξα stone. Δεν ήθελα stone. Ήθελα mine. Πάρτε mine. Ωραία. Αυτοί μαζεύουν meat. Άνε, πέρα να τους βάλω και κανέναν ελέφαντα. Το έχω ξεχάσει. Και δεν είναι ελέφαντες αυτοί. Είναι φίδια. Οκ. Okay. Εκεί βγαίνει ελέφαντας. Μπράβο. Μου φύγει και ένα φίδι. Το φίδι δεν πρέπει να δίνει καν τέτοιο εδώ μεταξύ, έτσι. Πάρτε κρέας, παιδιά μου. Α, και εσείς θέλετε κρέας. Καλά, τα πάνε καταπληκτικά αυτοί με το κρέας, γιατί βρίσκουν γενικά. Αυτοί εδώ πέρα θα μείνουν έτσι για πάντα, νομίζω. Δεν ξέρω πού μπορεί να φτάσουν. Ποιος έφτασε, Μόντερ. Ποιος είναι ο Λαφίμ. Ποια πόλη είναι η Λαφίμ. Α, η Λαφίμ είναι αυτή. Oh! Η Λαφίμ, παιδιά, έγινε. Έχει δρόμους. Δες τους. Πάμε να ενώσουμε και εδώ. Έχει roundabout εδώ. Και ακόμα περπατάτε με μανδύες. Δεν έχουμε καν. Α, περίμενε. Δες τις εδώ. Θα γίνουν όλοι έτσι. Και ελπίζω να γίνουν και αυτοί. Αυτοί που είναι δυτικού κόσμου. Θέλω να το δω αυτό. Λες να ενωθούν μετά όλες οι πόλεις με δρόμους ή κάτι. Και απλά καταστραφούν τα δέντρα και απεθάνουμε όλοι. Και αυτοί. Και η μπιντίγια. Γαμάτο. Παιδιά, συνέβη. Roundabout, ναι. Έλα, ρε, όμορφο, ναι. Εξελιχθήκανε καλέ. Γιάννη, σε καλός Θεός. Δεν βλέπεις εδώ πέρα τι έχω κάνει. Πες εδώ. Πες μου τι θα ενωθούν αυτές οι δύο πόλεις. Θα ήταν πολύ cool να ενωθείτε, παιδιά. Κάντε το. Κάντε το, αλήθεια. Και να ενωθούν όλοι μετά ή κάπως. Δεν ξέρω αν γίνεται αυτό. Αλλά μου φύγει ένα regen. Δεν πειράζει. Πάρτε το εκεί. Πάρτε και το regen. Εδώ για να δούμε. 40 oil. Και εκεί 30 oil. Λογικά και αυτοί όπου να είναι θα εξελιχθούν. Θέλουν steel. Α! Κάνανε κι άλλο με oil. Μπράβο τα παιδιά. Ωραία, τώρα έχουμε τρία που έχουμε oil. Θέλουμε να κάνουμε κι άλλο ένα, έτσι να. Α, και κάνανε. Δες εδώ τώρα τι. Ρε παιδιά, έχω βάλει τύπου 30 κουτάκια desert και πήγε ο άλλος και μου έκανε πόλη εδώ. Με το πράσινο. Ρε, 5 void εσύ. 5 void. Α, πήγε πίσω, πήγε δίπλα. Όχι, δεν θέλω. Να πάτε να χεστείτε. Θα βάλω ένα desert εδώ και ένα εδώ. Θα κάνετε πόλη τουλάχιστον εδώ. Α, κάνανε και εκεί πόλη. Ωραία, κάνανε μία εδώ τουλάχιστον. Να κάνω και άλλη μία θέλω. Κάνανε και άλλη. Μπράβο. Ό,τι λέω γίνεται. Υπάρχει κάποιος άλλος θεός που μου εκπληρώνει εμένα τις ευχές. Αυτοί εντωμεταξύ κάπως εξελιχθήκανε, παιδιά. Πάρτε και ένα stone δίπλα, έτσι, επειδή είμαι καλός. Για να δούμε και εδώ τι γίνεται. Αυτοί έχουν κάνει παραπάνω σπιδάκια, έτσι. Δεν τους είχα αφήσει με τόσα. Πάρτε και αυτό, γιατί τώρα αυτούς έχω εγώ στο μυαλό μου ότι παίζει να χρησιμοποιήσουμε κάτι από αυτούς. Λοιπόν, εδώ θέλουμε oil. Και εδώ θέλουμε oil. Γενικά όλος ο κόσμος oil θέλει. Ωραία, κάπου υπάρχει ένας αιρετικός να έχω στο νου μου. Κάντε και ένα δρομάκο εδώ να ενωθείτε, να είναι cool. Iron θέλετε. Ωραία, κάτσε, περίμενα, αφού θέλουν iron.
πάρετε ένα mine εδώ. Αν και έχετε εκεί mine. Να πάτε να πάρετε iron. Ωραία. Έχουμε κάνει roundabout εδώ και στη μέση είναι ο θεός του πετρελαίου, ρε. Είναι αυτό. Παρ' όλα αυτά, εξελίχθηκαν και αυτοί. Και αυτοί εδώ πέρα είναι μικρή πόλη, αλλά έχει και τους άλλους δίπλα. Οπότε θα εξελιχθούν, πιστεύω. Εσείς, παιδιά μου, τι θέλετε. Θέλετε στήλα ακόμα για να εξελιχθείτε. Θα εξελιχθείτε κι εσείς. Έτσι όπως είναι όλα αυτά εδώ κοντά, μπορεί να ενωθούν και όλα με δρόμους. Εντάξει. Παρ' όλα αυτά, έχουμε προσέξει αυτά εδώ με το πετρέλαιο, τους έχουμε βάλει roundabout. I suggest τριγύρω παντού θάλασσα. Λες. Μπορούμε να το κάνουμε. Δες τι κατάσταση είναι το νησί. Εν τω μεταξύ έχει πάει 7,5 ώρα. Ρε. Δεν ξέρω, περνάω καλά και έχει περάσει η ώρα τύπου. Δεν το, περίμενα ότι θα έκανα τύπου το, μισή ώρα live stream κάτι και κάνω μια μισή. Αλλά έχει πλάκα αυτό το παιχνίδι, δεν ξέρω. Νομίζω ότι πετυχαίνει πάρα πολύ καλά το concept του Θεού. Παρόλο που είναι απλό από θέμα το τι κάνει, mechanics κτλ. Λοιπόν, πετρέλαιο. Πρέπει να δούμε οπωσδήποτε και αυτού να αλλάζουν εποχή, ρε. Δεν γίνεται. Το καλό είναι ότι παράγουμε περισσότερο πετρέλαιο τώρα. Εδώ θέλουμε coal, άρα τσιμπάτε και ένα mine εδώ δίπλα σας, μην τρέχετε αλλού. Γιατί σας προσέχω, βρε, είστε το καμάρι μου εσείς. Και εδώ θέλουν oil, και εδώ θέλουν oil, αλλά εντάξει, παράγουμε γενικά. Εγώ απλά ανυπομονώ να ενωθεί αυτή η πόλη με την άλλη δίπλα. Αυτό, και κάποιος έκανε οπότε κάποιος πέθανε. Ναι, υπάρχει ένας αιρετικός κάπου που δεν τον έχω βρει ακόμα. Τον Μπαχλάβ, ποιο είναι τον Μπαχλάβ? Α, τον Μπαχλάβ είναι από εκεί. Μπράβο ρε Μπαχλάβ. Περιμένω πως και πως να κάνετε oil. Και εσείς. Εδώ δεν είχα μια άλλη πόλη. Είχα αυτή. Ωραία, πάρτε forest. Εδώ. Για να βοηθήσουμε την κατάσταση, εδώ τι θέλετε. Πάρτε και εδώ forest. Ορίστε. Θα σας έχω σαν τα παιδιά μου εσάς εδώ πέρα που βγάζετε πετρέλαιο. Εν τω μεταξύ, αυτή η πόλη είναι μόνο αυτό. Τα υπόλοιπα σπιτάκια δεν τα ενώνουμε. Η πολεοδομία τι κάνει? Γιατί δεν τα ενώνουμε με δρόμο? Ωραία, εδώ θέλουμε iron. Το iron είναι εδώ δίπλα, οπότε μπορούν να πάνε να το πάρουν. Και εδώ θέλουμε λίγο γούντα ακόμα και θα εξελιχθούμε. Εδώ δείτε τι ωραίο που έχει γίνει με τους δρόμους. Έχει γίνει πανέμορφο. Ο ήλιος θα πρέπει να είναι πράσινο, ναι. Αν είναι ωραίο να βλέπουμε πλοία. Νομίζω δεν έχει πλοία όμως. Ποιος βήχει? Πάρτε παντού χιλ. Ναι, εκεί γίνεται χαμός τώρα γιατί έχω βάλει πολλούς. Αυτό πέθανε. Πέθανε εσύ παιδί μου, τέλος πάντων. Κοντεύουμε τους 300 humans εν τω μεταξύ. Πάρτε και ένα τέτοιον εδώ, πάρτε και ένα τέτοιον. Ωραία, αυτοί εκεί πέρα αρχίζουν και εξελίσσονται πίσω οι... αυτοί τέλος πάντων στην έρημο, οπότε πάει καλά. Εν τω μεταξύ έχουν κάνει λιμάνια, αλλά δεν έχουν πλοία, απλά κολυμπάνε. Θέλουμε γιατρό κάπου. Δεν έχω μάνα. Έχω ξεμείνει. Πάρτε το regen. Και έλα εδώ εσύ. Hello. Κάτσε κάτω τώρα. Εντάξει, με πίστεψε. Α, όχι, ήσουν έτσι κι από πριν. Απλά το είδα από φορά για... εσύ είσαι σίγουρα τέτοιο όμως. Μπράβο. Έναν έναν θα τους παίρνω. Α, παίζει, εν τω μεταξύ να εξελίσσονται ακόμα περισσότερο. Τύπου μετά μπορεί να κυκλοφορούν με αυτοκίνητα. Γιατί εδώ θέλουν ακόμα λίγο oil. 14 oil. Και δεν ξέρω πού θα φτάσουν, ρε, αυτοί. Αυτοί έχουν κάνει τρελή, ξέρω εγώ, τρελό μπαμ, ας πούμε. Ήταν να μην τους δώσω πετρέλαιο, μετά τελείωσε η φάση. Εδώ τι θέλουμε, να τους βοηθήσουμε λίγο για αυτούς. Εδώ θέλουμε wood, το έχετε δίπλα. Και εδώ τι θέλουμε. Good, το έχετε και εσείς δίπλα, άρα θα τη βρείτε την άκρη. Γιατί πέθανε, Πάρτε και τέτοιον. Πάρτε και τέτοιους. Δεν μπορώ άλλους, δεν πειράζει. Ένας μετεωρίτης στον ουρανό και πλησιάζει. Αυτό εκεί εγώ το άφησα. Δεν ξέρω τι είναι αυτό εκεί. Το πήρα στα χέρια μου πριν και το πέταξα. Έχω τελείως δυνατό τον ήχο και ακόμα δεν σε ακούω. Αυτό είναι λίγο περίεργο γενικά. Α, μπορώ να κάνω ένα νησί και να πετάω τους αιρετικούς πλάκα-πλάκα, αλλά να έχει πολλή θάλασσα. Τώρα θα ακουστεί κιόλας. Πάει ένας μετεωρητής στον ουρανό, καεί πλησιαζέει. Καεί πλησιαζέει, έχεις δίκιο, αλλά... ναι, εγώ τον είχα βάλει εκεί. Εν τω μεταξύ, θέλω να δω πού θα καταλήξει αυτό, ρε, αλήθεια. Μετά τι θα κάνει, πού θα πάτε, ας πούμε. Δεν μπορώ να βάλω καν ζώα. Θα πηγαίνω στην άλλη άκρη της γης στην κυριολεξία για να βρουνε ζώα να σκοτώσουνε. Τι έχουμε? Πάλι εξωγήινους.
Ρε, κάτι πρέπει να κάνω, ρε. Πρέπει να κάνω να εξελιχθείτε εσείς. Να κάνετε κάτι. Κάνα πύραυλο. Την NASA, κάτι για να σταματάμε τους εξωγήινους. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Λοιπόν, κάτσε, περίμενε. Προσπαθήσω να πετύχω αυτόν τον πλανήτη. Παιδιά, πήγε κοντά και άλλαξε πορεία, τέλος πάντων. Ωπα ρε, τι είναι αυτό? Unknown. Ωραία, παιδιά, θέλω τη βοήθειά σας εδώ πέρα. Πουθένα δεν έχει μνημείο προς τη μήνυ σου. Πραγματικά ντροπή τους. Αυτό εδώ, το unknown, τι σκατά είναι? Γενικά. Εδώ πρέπει να βοηθήσει chat, γιατί είναι unknown και για μένα, δεν έχω ιδέα τι είναι. Εδώ πώς θα πάμε? Wood. Ναι, γιατί το wood εδώ λίγο κολλησιεργούμε όμως και δεν το κάνουμε? Τι σκατά είναι το unknown? Σαν χαλί μοιάζει, αλλά βασικά δεν είναι χαλί, σαν motherboard μοιάζει. Πουθενά δεν το διάβασα αυτό. Πίνακα ζωγραφικής. Δεν νομίζω ότι είναι πίνακα ζωγραφικής, πρέπει να είναι τύπου τσιπάκι. Εντάξει, είναι αυτό από τα εμβόλια, όχι. Κάτι άγνωστο, είναι λάπτοπ. Λες να είναι κάτι με το εξωγή. Α, Γιώργο, παίζει να είναι κάτι με το εξωγήινους, όντως. Ότι για καλά για να εξελιχθούμε θέλουμε. Όπα, εδώ τι έγινε, ρε παιδιά. Τι έχει πέσει εδώ? Έχει πέσει ο αιρετικός και έγινε πολύ αιρετικόν αυτή. Πάρτε ένα τέτοιο εδώ λίγο να ηρεμήσετε, να βρείτε την πίστη σας. Μπράβο. Α, και εκεί έχουμε ένα αιρετικό. Έλα εδώ. Λοιπόν, μετά θα πρέπει να κάνω στους αιρετικούς τέτοιο. Α, εδώ κάνα και εκκλησία. Μπράβο, ρε. Δεν είναι εκκλησία, είναι για Iron. Έμοιαζε με εκκλησία. Λοιπόν, η επόμενη αιρετική θα πάνε σε κάποιο νησί που θα φτιάξω. Αυτή τη στιγμή κιόλας. Λοιπόν. Φέρε water. Η επόμενη αιρετική απλά πάνε. Θα τους αφήσω εδώ πέρα. Θα μαζέψω όλους τους αιρετικούς. Και η αιρετική. Τι να βάλουμε? Βάλουμε πάγο. Βάλουμε πάγο. Κάνε εδώ. Εδώ θα μπαίνει η αιρετική από εδώ και πέρα. Έχουμε αιρετικό στο χάρτη. Έχουμε 4 και σκότωσα 2 μόλις. Τι γίνεται? Πού είναι αρχικά? Δεν είναι, τώρα το μεταξύ που έχουν εξελιχθεί αυτοί είναι. Παίζει η αιρετική να είναι με τα μπέλες, ξέρω εγώ, το τέλος είναι κοντά. Πάρτε εδώ ένα regen, δεν ξέρω τι μπορεί να κάνει regen. Πάρτε και ένα heal γιατί άκουσα ένα wow. Γίνεται καλά, μην πεθαίνετε. Α, να... γιατί μπαίνουν συνέχεια εδώ μέσα? Δεν θέλω εσένα. Έλα εδώ. Κάτσε να σε πάω στο νησί σου. Κάτσε εδώ. Και έκανε πόλη, ρε, θα τρελαθώ. Έκανε πόλη ο ρετικός. Ωραία, δεν πειράζει. Θα έχουμε μία πόλη αιρετικών. Και μπορώ να τους πετάξω, να τους μαζέψω εκεί και μετά απλά θα τους πετάξω φωτιά ή κάτι. Πάρτε και ένα τέτοιο εδώ. Λίγο έχετε χάσει πίστη. Είδα κάτι άσπρους. Εδώ το πουλάκι μου, έλα εδώ. Έλα, θα σου βρω παρέα εδώ. Πέθανε. Δεν θα φύγεις από εδώ, δεν κατάλαβες. Δεν είναι αυτή η φάση σου. Εκεί θα μείνεις. Κάπου αλλού τώρα, τώρα θεωρητικά είναι 3, ναι, γιατί είναι ο ένας στο νησί και 2 άλλοι, όπου ο ένας είναι εδώ. Είναι λίγο find Waldo η φάση, έλα εδώ κι εσύ. Μείνετε εδώ παιδιά μου, μπράβο. Πάρτε και εδώ κανέναν τέτοιον, όχι τόσο, ναι, πήγε λίγο μακριά αυτός. Πάρτε εδώ ένα τέτοιον, πάρτε και humans να δουλεύουνε. Και θέλετε stone, έλα ρε παιδιά, μιλήστε, πάρτε stone. Πάρτε και εδώ stone, πάρτε δίπλα σας. Πάρτε και έναν τέτοιον εδώ και έναν τέτοιον εδώ και κάπου αλλού υπάρχει ένα αιρετικό. Δεν πιστεύω. Μπράβο τα παιδιά μου, εκεί καθίστε. Ο άλλος έχει καθίσει έτσι, ρε. Έχει καρφωθεί στο χιόνι και οι άλλοι κάνουν πόλη εντωμεταξύ. Ωραία, θέλω να δω πώς θα πάει αυτή η πόλη. Εδώ τι θέλουμε? Εδώ θέλουμε steel. Εντάξει, θα το βρουν τα παιδιά εδώ. Αυτό βρήκα για το unknown. I got by smashing the UFO against the moon. Throwing a hovering above the city and the tiger quest hope this helps. Αστελούς για κοινωνικό τουρισμό. Ξέρεις τι, αυτό είναι το φεγγάρι. Ποιο είναι το φεγγάρι όμως? Εκεί έχουμε ένα πρόβλημα. Στο τι, ποιο είναι το φεγγάρι? Γιατί αν το φεγγάρι είναι αυτό που έχω αφήσει εκεί πάνω, έχουμε πρόβλημα. Εσύ τι είσαι εδώ, μανάρι μου?
Πίσω γιατί κάπου έπιασε φωτιά. Εδώ έπιασε φωτιά. Ρε, είναι κάτι εδώ πέρα έτσι. Δεν γίνεται. Πάρτε και ένα regen. Και έχουμε τρεις αιρετικούς. Οι δύο είναι εδώ. Είναι. Μπράβο τα παιδιά. Και πού αλλού έχουμε αιρετικούς. Έχω και δύο πόλεις, ας πούμε, στην άκρη του, του τίποτα. Εδώ θέλουμε ακόμα oil εδώ μεταξύ και παράγουμε full. Δηλαδή εδώ είναι που θα έπρεπε να είχαμε oil. Και έχουμε ακόμα μόνο τρία τέτοια. Το παίρνουν οι προηγμένες χώρες το oil. Έχεις κάνει κανένας αιρετικός εδώ? Όχι. Πού είναι ο άλλος? Εδώ είναι. Α, και έχει, έχουν αλλαξοπιστήσει όλοι εδώ, ε. Πάρτε λίγο τέτοιο. Α, φεύγεις τώρα, ε. Έλα εδώ. Hey. Όχι εσύ. Κάτσε εσύ κάτω. Εντάξει, λοιπόν παιδιά, τώρα εντωμεταξύ μπορείς να τους κάνεις πολλά, μπορείς να τους στείλεις αυτό εδώ. Έλα εδώ, δεν ήθελα εσένα. Που, έλα εδώ, δεν σε έπιασα. Τέλος πάντων, ναι, πήραμε ένα μάθημα, αυτό ήταν η φάση μας, έχουμε 100% faith, εντάξει. Αυτό ήθελα. Εντωμεταξύ τα live stream VR, παιδιά, είναι πιο κουραστικά γιατί είμαι όρθιος, εντάξει, είμαι όρθιος. αυτοί εδώ παίζεις να τσίμπησαν oil και να εξελίχθηκαν, τι είναι αυτό? Αυτό κάνει tools. Και τώρα θέλουν wood μάλλον. Γιατί τόση ώρα oil, oil, oil. 70 κι αυτοί. Αυτοί 90. Άρα θα σκάσουν και εδώ πέρα δρόμοι. Ωραία, καλά πάει αυτό. Γιάννη, βγάλει τη θάλασσα από το νησί. Έχεις δίκιο, όντως. Περίμενε, ξέρεις τι, όντως μπορούμε να βγάλουμε κιόλας τη θάλασσα. Να κάνουμε, άμα κάνω void αυτό θα χαθούν όλα όμως. Κάτσε, περίμενε, αυτό είναι ένα τεστ. Δεν ξέρω πώς δουλεύει. Α, όχι, μένει. Εντάξει, οκ, αυτό θα έχει πολύ πλάκα όντως. Απλά θα μένει εκεί πέρα. Θα πάνε να κολυμπήσουν και μετά πέφτουν στο κενό. Λοιπόν, επίσης, ξέρεις τι, πρέπει να δοκιμάσω κάτι, παιδιά. Αν πρέπει όντως. Κάτσε να κάνουμε ένα save. Save. Ναι. Περίμενε λίγο για να μην κάνουμε λάθος. Είναι σίγουρο αυτό? 288. Ωραία, άμα κάνω load. 294. Όχι, δεν πειράζει, κράτα αυτό γιατί είναι πιο μετά. Load αυτό. Ωραία, είναι πιο κοντά. Α, αυτό είναι πιο κοντά. Ωραία, άρα παίζει αυτό να είναι το φεγγάρι όντως. Εντάξει, και ίσως να το χρειάζομαι για τα UFO. Λοιπόν, έλα εδώ εσύ. Λοιπόν, παιδιά, ελπίζω να μην γίνει κάτι με τη θάλασσα, ας πούμε. Θα σας αφήσω εδώ ένα φεγγάρι. Είναι και πλημμυρίσανε κάτι, ρε. Δημιουργείται. Λοιπόν, έχει ένα φεγγάρι πάνω από την πόλη σας. Μην ανησυχείτε, το έχουμε αφήσει εκεί για τα UFO. Λοιπόν, θα κάνω αυτό για τα UFO. Πώς θα βοηθήσει τους αιρετικούς να βρουν την πίστη τους? Μάλλον, δεν ξέρω. Μπορεί. Πώς θα ανακαλύψει τη μερέντα? Δεν ξέρω αν θα βοηθήσει αυτό, γιατί μετά θα έχουν νέο θεό, ξέρω εγώ ή κάτι. Δεν θα βοηθήσει εμένα σίγουρα. Λοιπόν, εδώ έχουμε 75 oil που θέλουν και εδώ έχουμε 95. Ωραία, αυτό είναι καλή φάση. Αυτοί σχεδόν έχουν εξελιχθεί, παιδιά. Έχει γίνει πρόοδος. Λοιπόν, πού είστε εξωγήινοι? Μπορώ να κάνω ακάλεσμα. Τώρα τους θέλω. Κάνε ένα νησί, ονομάσαι το κόλαση. Ωραία, εκεί είναι η κόλαση. Ξέρεις τι, ωραία, ξέρεις κάτι, μπορεί να το κάνουμε καλύτερο ακόμα. Περίμενε, θα το κάνουμε καλύτερο. Δώσε μισό. Αρχικά καταστρέφουμε αυτό, αυτό και αυτό. Εντάξει. Και παίρνουμε αυτό για να το κάνουμε πιο κόλαση, ρε παιδί μου. Έχεις δίκιο, ξέρω, ας το κάνουμε κόλαση. Φέρε εδώ. Παίζει εδώ μεταξύ, τι κέλτικη μουσική είναι αυτή? Μπορεί να φτιάχνουν την κόλαση, ήταν. Δεν ξέρω. Έχει πλάκα γιατί τώρα βλέπω το φεγγάρι. Μπορώ να πάω εκεί, μπορώ να πάω να κουτουλήσω το φεγγάρι. Κτακ. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε κάνει αυτό. Περίμενε λίγο. Εκεί δεν θέλουμε να ενωνόμαστε. Μπράβο. Και βγάλε και αυτά εδώ. Γιατί μπορεί να πάρουν φόρα να πέσουν, ξέρω. Θέλω σίγουρα να πέσουν στο κενό. Τώρα εσύ κάψε ρε εδώ. Έχει μείνει ένας καψερός. Αδερφέ μου, τώρα δεν θα βρεις ξύλο, το ξέρω. Sorry, ήταν η φάση ότι δεν προοριζόταν για εσένα. Να κάνω εδώ void. Μπράβο. Ξέρεις τι θα κάνω εδώ, θα βάλω swamp. Για ένα ακόμα χειρότερο. Πού είναι, να το. Πάρε ένα swamp. Εδώ είμαστε. Τώρα είναι όντως η κόλαση. Τελειώσαμε αυτό. Δες εδώ τις καμινάδες. Δες εδώ, ρίπαντσι, αυτό που χρειαζόμαστε. Αυτοί θέλουν steel, παίρνουνε. Φανταστικά νέα. Η Mordor, ναι. Μόνο αυτό το μπορεί να πάει, κύριε. Δεν ξέρω. Η βασικά είναι σαν το βουνό του χαμού.
Ωραία, εδώ θέλουν και άλλο oil γενικά. Κάπου άκουσα μιχαλάκι. Πού άκουσα μιχαλάκι? Επίσης για να δούμε από εδώ. 100% faith, μπράβο τα παιδιά μου. Πάρτε και άλλους humans εδώ. Πάρτε και άλλους, βασικά ξέρεις τι, εδώ θέλω humans. Πάρτε εκεί να κάνετε δουλίτσα. Να βοηθήσω και αυτούς για να βγάζουμε περισσότερο πετρέλαιο που είναι χρήσιμο. Επίσης οι εξωγήινοι ρε φίλε τώρα γιατί δεν επισκέφτονται? Τώρα που τους έχω ανάγκη να πάω να τους βαρέσω πάνω στο φεγγάρι. Εν τω μεταξύ, δεν ξέρω αν θυμάστε πριν που είπα για πλάκα ότι να τους ρίξω πάνω στο φεγγάρι. Θα έπαιρνα τέτοιο πράγμα που χρειάζομαι, ας πούμε. Αλλά τέλος πάντων. Ωραία, μαζέψτε τώρα εσείς meat. Πάρτε και εκεί. Πάρτε και εδώ. Βασικά αυτά δεν ξέρω αν είναι meat τα φίδια, να σου πω την αλήθεια. Πόσο meat να έχει ένα φίδι, ξέρω καθόλου κάτι. Απλά πετάω ζώα παντού σε όλο το χάρτη. Ωραία, εδώ κοντεύουμε, είναι στο 95, οι άλλοι ακόμα, οι άλλοι θέλουν ξύλο. Το μπαχλάβ έφτασε medieval age, το μπαχλάβ ποιο είναι αυτό εδώ πίσω, μπράβο ρε μπαχλάβ. Και θέλει ξύλο το μπαχλάβ, θα βρει ξύλο. Ξέρεις κάτι, μπορούμε να του δώσουμε λίγο forest ακόμα εδώ. Και άκουσα και ένα βιχαλάκι, οπότε πάρτε heal. Και πάρτε και animal. Και φωτιά που? Πάρτε εδώ rain. Ναι τώρα δεν τους προλαβαίνω γενικά, έχουμε μαζευτεί πολύ. Ναι, θα μείνει παιδιά στο YouTube. Βάλει και κροκόδιλο. Ισχύει ότι μπορεί να βάλει κροκόδιλο εδώ πέρα. Αλλά ξέρεις τι θέλω τώρα. Θέλω ένα UFO. Πού είναι? Πρέπει να συμβεί. Δες τι ωραίο όμως που είναι. Μπράβο. Επίσης εδώ ρε παιδιά στην έρημο. Δηλαδή άλλη μια πόλη μας έπαιρνε κάπου εδώ γενικά. Γιατί είμαστε τόσο στην άκρη. Ποιος υπήρχε πάλι? Χίλα από μακριά. Λοιπόν. Α, θέλουν και αυτοί τέτοιο τώρα, ε. Δεν ξέρω τι θα κάνουν με αυτό. Πιτάμε αυτοκίνητα ή κάτι. Πες να κάνουν πιτάμε αυτοκίνητα. Επίσης εδώ, παιδιά μου, λίγο το έχουμε αργήσει. Είμαστε 100% oil. Κάντε κάτι, εξελιχθείτε. Ωπα ρε, αυτοί καίγονται. Αυτό ήταν που άκουγα που ήταν help, help, help. Ωραία. Πάρτε και regen. Πάρτε και λίγο rain ακόμα εδώ, γιατί καίγεστε. Έχουμε κάτι άλλο. Μπα. Εδώ πόσο θέλουμε, λίγο ακόμα στυλ και είστε έτοιμοι. Το Modern Age ποιο είναι? Πού είχαμε Modern Age? Εδώ, μπράβο τα παιδιά. Εν τω μεταξύ, μ' αρέσει που κρατήσαμε το χωράφι ή ό,τι είναι αυτό. Κάναμε ένα roundabout εκεί. Και εδώ τι είναι, έχουμε Modern Age, αλλά για κάποιο λόγο δεν ξέρω τι είναι αυτό. Είναι ένα περίεργο άγαλμα της ελευθερίας. Είναι πιο μεσαιωνικό από όσο θα έπρεπε, ας πούμε. Και λογικά και αυτοί μόλις μαζέψουν το ξύλο. Βασικά το έχουν μαζέψει το ξύλο, οπότε όπου να είναι θα εξελιχθούν και αυτοί. Α, και αυτοί! Χαμός! Γίνανε modern και αυτοί. Άλλαξε και η μουσική εντωμεταξύ. Δεν ξέρω αν το ακούτε. Είναι τύπου επειδή είναι modern. Και ανάλογα που πάω, αλλάζει μουσική. Αυτό το παρατήρησα μόλις. Οι άλλοι καψεροί εδώ πέρα πάνω στο νησί έχουν καταφέρει να φτάσουν εδώ έτσι. Με εμπόριο θαλάσσης. Εδώ. Εδώ βλέπεις τι άλλη μουσική έχει. Και εκεί πίσω. Και εδώ έχει λίγο πιο κέλτικη, δεν ξέρω, περίεργο. Ρε Γιάννη, το unknown είναι για μελλοντικό update. Είναι για μελλοντικό update, γιατί κάποιος έγραψε ότι... πώς το λένε... Ο Chris Dim συγκεκριμένα έγραψε ότι παίρνει το UFO, το στουκάρεις πάνω στο φεγγάρι και γίνονται πράγματα. Οπότε εγώ θα περιμένω άλλο ένα τέτοιο. Μην τους κάνεις να εξελιχθούν πολύ, στο τέλος θα δημιουργήσω το PUBG. Λες να ρίξω ανθρώπους στο φεγγάρι. Λες να τους αναγκάσω να γίνουν αστροναύτες. Λοιπόν, εσύ γίνεται αστροναύτης. Μα δεν θέλω, τώρα είσαι πάνω στο φεγγάρι φίλε. Είσαι αστροναύτης. Όπα. Και αυτοί. Και αυτοί θα γίνουνε. Και ενώθηκαν όλοι. Εδώ το δρομάκι. Κάτι και ένα δρομάκι εδώ. Περίμενε. Οχ! Δες αυτή φοράνε και άλλα ρούχα ρε. Αυτή είναι. Αυτή είναι. Για κάτσε να δούμε και τους άλλους εδώ στην πόλη. Και αυτό, πάρτο. Όλοι μαζί εδώ μεταξύ έτσι.
Ναι, και αυτοί έχουν άλλα ρούχα γενικά. Μπράβο τα παιδιά. Ωρε, κάτσε, αυτοί κάνανε εδώ πέρα και... Έχουμε δήμους πύργους, σχεδόν. Σχεδόν. Α, και θέλουνε τζούλς αυτοί. Ωπα ρε, αυτοί το πήγανε λίγο παρακάτω. Αλλάξανε και τα κτίρια των αλλωνών εδώ πέρα. Αυτοί εδώ δεν έχουν αλλάξει κτίρια, είναι έτσι. Θέλουνε, τι θέλουν αυτοί. Α, έχουν φτάσει στο unknown, αλλά δεν... Δεν έχει πάει παρακάτω. Λες να θέλουν μόνο αυτοί unknown. Και αυτοί εδώ έχουν γίνει έτσι εντωμεταξύ. Ου, δες εδώ. Έχουν ενωθεί όλα. Πρέπει να το δούμε από ψηλά. Δες το. Άμα ενωθούν και αυτοί. Ανακαλώ. Λοιπόν, ξέρεις τι, μπορώ να βγάλω αυτό εδώ. Λίγο ανησύχησα, μην αστοχήσω και να κάνουμε grass. Για να μπας και χτιστεί κανένα σπιτάκι και ενωθούν. Και έχουμε εδώ και την Alruat, η οποία Alruat, περίμενε λίγο. Αυτοί εδώ τι θέλουν. Oil. Α, το μαζέψανε το oil. Άρα και αυτοί κομπλέ. Και, έχουν, και είναι και αυτοί εδώ, οι οποίοι. Αυτοί που προέκυψαν εντωμεταξύ. Δεν τους είχα πάρει χαμπάρι καν, ρε. Αυτούς δεν τους είχα πάρει χαμπάρι καν. Και απλά. Ξέρω εγώ, εξελίχθηκαν μόνοι τους. Ήξερα για αυτούς. Anyway. Α, δες τώρα εδώ που έχουν κάνει πολυκατοικίες. Χαμός. Είναι άλλη φάση πλέον. Λοιπόν, α, εδώ έχουμε κάτι καινούριο. Εδώ θέλουμε meat. Εντάξει, εδώ πώς πάμε. Ένα εξαιρετικό. Και faith έχουν και όλα. Χαμός γίνεται. Any clue how to get the unknown research that will be granted? My city's a full modern city and the research town needs just as unknown. Writer, αυτό είναι αυτό που αναρωτιέμαι κι εγώ. Κάτσε, λες να ρίξω έναν στο φεγγάρι. Λοιπόν, περίμενε. Όπα ρε. Αυτό τι είναι? Τι κάνει ακριβώς, αυτό τι είναι, δεν ξέρω. Κάτι κάνει αυτό. Δεν ξέρω τι κάνει. Ωραία, αλλά έχουμε εξελιχθεί τώρα, έχει γίνει χαμός. Λοιπόν, αν βάλω έναν άνθρωπο εδώ. Hello. Βάλε κι άλλους. Βάλε ανθρώπους. Μπράβο. Ωραία, τελείωσε. Λοιπόν, θα πάρω έναν τυχερό. Έλα εδώ εσύ. Και θα βάλω πάνω στο φεγγάρι. Απλά είσαι τόσο βαρύς που πρόχνω στο φεγγάρι κάτω. Μισό λεπτάκι. Το βλέπετε λίγο τι συμβαίνει. Ρε, θα καταστρέψει την πόλη. Περίμενε, όχι. Τεστ. Έπεφτε. Αν κάνουμε ένα μικρό τεστ, εντάξει, σε αυτούς εδώ, ας πούμε. Αν κάνω. Αν το. Α, δεν καταστρέφω τίποτα. Περίμενε, γιατί κάποιος φτερνίζεται. Φεγγάρι, κάτσε λίγο εδώ. Περίμενε, έχω προτεραιότητες. Ωραία. Φεγγάρι, έλα πάλι μαζί μου. Είναι λες και εγώ, δεν ξέρω, είναι η μπάλα μου. Πάμε για μπάσκετ με το φεγγάρι. Ας το δω, μην πας πολύ πάνω και σε ψάχνω πάλι, ευχαριστώ. Εδώ θέλω ακόμα τζουλς αυτοί, λογικά όταν μαζέψουν τα τζουλς. Εντάξει, ακούτε τώρα modern music εδώ πέρα που παίζει, μπράβο. Καλά, περιττώ να πω ότι έχει πάρα πολύ δάσος για modern city αυτό εδώ. Κανονικά, για modern city, όχι για modern πόλη, για modern city. Κανονικά, τα καταστρέψεις όλα τα κες και κάνεις ανεμογεννήτρηση, κάτι έτσι δουλεύει. Δεν ξέρω τι πήγε λάθος με αυτούς. Επίσης, χτίσανε εκεί που είχα βάλει γρασίδι. Δεν ξέρω να σου πω την αλήθεια. Παίζει και να χτίσανε, αλλά θα το κάνω έτσι ώστε να ενωθούν όλες οι πόλεις μεταξύ τους και να γίνουν μια μεγάλη πόλη. Περίμενε. Θα το κάνουμε όμορφο. Writer, ok. Δεν το. Ναι, έχεις ένα point. Ναι. Το έχω στο νου μου λοιπόν. Λοιπόν, εδώ βάζεις γρασίδι παρόλα αυτά. Εδώ το βουνό. Κάπως πρέπει να έχει προκύψει από λάθος. Βάλε και το γρασίδι. Μπας και ενωθούνε. Μακάρι να ενωθούνε, θα έχει πλάκα. Ρε, τι θέλει το Void εδώ. Δεν θέλει να φύγει αυτό το. Μπράβο. Βάλε και το γρασίδι. Μπας και ενωθούνε. Ωραία, αυτά ενώνονται έτσι. Θα ενωθούν από εκεί. Τώρα περνάνε άνθρωποι, είναι λίγο κρίμα. Ξέρω, βγάλε μία από εδώ το. Πού μωρέ, help. Ναι, πέσαν τώρα κάποιοι. Οι άλλοι περνάνε από πάνω, δεν του νοιάζει τίποτα. Πάρε γρασίδι εδώ. Ποιο θέλει help. Δεν ξέρω. Ωραία, εδώ έστω ότι μπορούν να κάνουν δρόμους και να ενωθούν αυτά. Έχει και ένα δέντρο εδώ μέσα στη μέση του. Ποιος. Τέλος πάντων, άστο από εκεί. Περίμενε λίγο. Οι αιρετικοί εντωμεταξύ σκοντάφουν στα mines. Είναι αδυναμία τους. Έλα εδώ, αιρετικέ μου. Πήγε να βρει σπίτι, ναι. Πού θα πας. Κολύμπα, ναι, θα βρει εσύ, παιδί μου. Εγώ σε εμπιστεύομαι. Κάτσε να δούμε τι θα κάνει. Γιατί έχει κάποιο σχέδιο. Θα περπατάς έτσι πάνω στο ηφαίστειο, αυτή είναι η φάση. Ναι, θα περπατάω για πάντα, μου αξίζει, ήμουν αιρετικός. 7 αιρετικοί! Οι Vikings τίποτα, ρε. Ακραία πίστη.
Πού είναι αιρετικό. Έπρεπε να είχα ένα ραντάρ, ένα αιρετικό sense, ας πούμε, κάτι για να τα βρίσκω αυτά. Παρ' όλα αυτά, για να ενώσουμε και αυτά και να γίνει ωραίο. Ρε Void. Μπράβο. Κάνε εδώ desert, μπας και ενωθούν αυτά. Α, εδώ έχουμε ένα αιρετικό. Έλα εδώ. Έλειωσες. Δεν ήθελα πολύ, αλλά εντάξει, συνέβη. Πάρτε και εκεί τέτοιο. Έσκασε στο σημείο φανταστικά. Πού άλλο έχουμε αιρετικού, ρε. Εντάξει, βέβαια όσο εξελισσόμαστε, οι αιρετικοί παίζουν να είναι απλά άθεοι, ας πούμε, εντάξει. Δηλαδή, αλλά δεν με συμφέρουνε. Αυτό είναι το πρόβλημά μου, δεν με συμφέρουνε. Η κίτρινη κύκλη, ποιοι κίτρινη κύκλη. Εννοείς αυτά. Αυτά είναι τύπου, δεν ξέρω, κάτι σαν χωράφι. Πάρε εδώ τέτοιο. Ενωθείτε, κάντε πράγματα. Τώρα θα έβγαζα την πυραμίδα, αλλά δεν αξίζει. Εδώ τι έχουμε. Εσείς λίγο μου το έχετε αργήσει, ρε παιδιά, το θέμα. Δηλαδή, και σας έχω βοηθήσει κιόλας. Είχα όλη την καλή διάθεση. Επίσης, εξωγήινοι, γιατί με ξέχασαν τώρα, ενώ πριν απλά τους έδιωχνα, ας πούμε. Τώρα βρήκατε, τώρα σας θέλω, πάνω θέμα σας. Καθίστε εδώ, παιδιά. Κάντε παρέα μεταξύ σας. Έλα, πείτε τα εσείς. Λοιπόν, πόσους έχουμε ακόμα. Έχουμε 5. Ωραία, εδώ έχω 3. Τι έχουμε. Έρχονται εξωγήινοι. Έρχονται εξωγήινοι σε σωστή πόλη. Μπράβο, ρε παιδιά. Πού είστε. Πού είστε. Welcome, Ellie. Θα είμαι σαν αυτός που κρατάνε ένα πλακάτ στο αεροδρόμιο, ξέρω εγώ. Ωραία, κάτσε να δούμε τώρα πώς θα δουλέψει αυτό. Έλα εδώ. Περίμενα. Ή απλά να το βαρέσω. Τι! Πώς δουλεύει, παιδιά, περίμενε. Έχω τους εξωγήινους στο χέρι μου, ρε. Πρέπει να βοηθήσει chat. Έχω ένα φεγγάρι και εξωγήινους. Τι κάνω. Τι λέει το τέτοιο. Να τους αφήσω λίγο εδώ. Όχι, μη φεύγεις. Έμεινα τώρα με το φεγγάρι στο χέρι. Φεγγάρι δεν μου φάνηκες χρήσιμο, ρε φίλε. Χρόνια και ζαμάνια, σε πετύχω live, Γιάννη. 40 εδώ, έγινα καναλάρχη. Απλά για να γνωρίζω τη δουλειά, μην ανησυχείτε, δεν σου πάρω τρομπιτέ. Ηχογραφήσει, ερασιτεχνικέ ανεβάζω. Γεια σου, 40. Τι κάνει, πώ είσαι. I got it by smashing you phone against the moon. Throwing and hovering above the city. Throwing. Ναι, γενικά το πέταξα. Πρέπει να πετάξω, ρίξω το φεγγάρι που έμεινε στου αιρετικού, θα τελειώσει. Hover the aliens over the city. Βασικά προσπάθησα και αυτό. Ναι, αυτό το προσπάθησα, Chris. Δηλαδή τους άφησα εδώ πέρα και απλά φύγανε. Ίσως έπρεπε να τους αφήσω. Για κάτσα να δω εδώ που πήγανε. Ναι, δεν πήραμε κανένα known γενικά. Πήρα αυτό το gold mine. Λίγο με χαλάει, εντάξει, θα το βγάλω. Έβγαλα λάθος τέτοιο. Δεν πειράζει. Ξέρεις κάτι, μπορούμε να βάλουμε εδώ το mine. Τέλεια. Και να βάλουμε εδώ το desert. Και να ενωθεί. Εδώ τι κάνουμε με τις πόλεις, έχουμε ενωθεί καθόλου. Α, είδατε τι ωραίο που έχει γίνει τώρα εδώ, που το είχα αφήσει λίγο. Έχουν ενωθεί, λοιπόν, πάρε και εδώ ένα void. Βασικά πάρ' το εδώ και πάρ' το και εδώ. Και εδώ είπα. Λοιπόν, θα ξαναπεριμένω εξωγήινους και μετά ίσως το κλείσω, παιδιά, το live stream. Θα έρθουν άλλη μια φορά εξωγήινοι, να δούμε αν θα τα καταφέρω. Και αν θα τα καταφέρω, κρίμα, ξέρω εγώ. Και τώρα το κάνω ακριβώς όπως στην πραγματική ζωή, έτσι. Καταστρέφω δάση για να βάλω δρόμους και πόλεις κάτι. Ωραία, εσείς εδώ τι κάνουμε. Πώς, τζουλς θέλετε. Οκ, okay. Καλά πάτε κι εσείς. Για να το δούμε λίγο από ψηλά. Δείτε το. Θα ενωθεί και αυτό εδώ το σημείο, αυτό εδώ κάτω. Και θα γίνει όμορφο. Και μπράβο τους. Καλά, Γιάννη μου, πολύ διάτρο ένα αφέντη. Καλή μας διασχέση, καλό καλοκαίρι να έχεις. Να είσαι καλά, καλό καλοκαίρι. Για σκεφτείτε αν ο Γιάννης ήταν θεός, θα περνάει κάτι υπέροχο, εντάξει. Δεν μπορώ να βάλω terrain στο φεγγάρι, σίγουρα. Ποιος λέει help, μωρέ. Τι θες. Πετάω παντού heal. Όποιος θέλει help, ας το πάρει. Λοιπόν, πάρει και κανένα human εδώ. Ωραία. Πώς έχουμε φτάσει, 301, nice. Δεν νομίζω, μπορώ να βάλω τερέν στο φεγγάρι. Όχι, πέφτει. Δεν μπορώ να βάλω.
Απλά υπάρχει το φεγγάρι. Τέλος πάντων, θα περιμένω να έρθουν εξωγήινοι. Ποιος? Το τι ήτανε? Νέο μέλος, ποιος? Ο Στάθης ήτανε. Στάθη, αν έγινες όντως, ευχαριστώ, δεν το θα κάνεις στο chat. Human στο φεγγάρι. Αν βάλω human στο φεγγάρι, αρχίζει και πέφτει κάτω το φεγγάρι. Για κάποιο λόγο το φεγγάρι δεν αντέχει δεν αντέχει. Okay, βρείτε το. Αν και πρέπει να σας βοηθήσω βασικά. Πάρτε εδώ. Και iron ας πάρετε εδώ. Και εδώ. Δεν είναι iron αυτό, αλλά δεν πειράζει. Πάρτε και εδώ. Ωραία, έτοιμοι εσείς. Μπράβο τα παιδιά μου. Κάνανε και εδώ ένα τέτοιο. Εξαιρετικό. Ωραία, έχουμε κι άλλο. Ή το είχαμε αυτό. Όχι, έχουμε 3-4. Νομίζω αυτό είναι καινούριο. Α, κι άλλο δίπλα. Κάντε, μπράβο, έτσι. Πάμε λίγο. Κάντε λίγο κι άλλο για όλοι να τελειώνουμε αυτό το πράγμα. Να εξελιχθούμε όλοι. Και ένα εκεί. Μια χαρά. Λοιπόν, βγάζουμε όλοι τώρα. Χαμός γίνεται. Γιατί έχουμε 1, 2, 3, 4, 5. Καινούριο αυτό. 6, 7. Κομπλέ. Ναι, 7 έχουμε. Νομίζω. Μπράβο. Καλά θα πάει αυτό. Έχουμε και μια μοντέρνα πόλη εδώ. Και αυτή είναι εδώ. Που είναι μοντέρνα πόλη. Και η άλλη δίπλα είναι. Δεν έχω ιδέα ρε, τι κάνω αυτή με τους δρόμους. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Ωραία. Άρα τώρα περιμένω απλά εξωγήινο. Σε βλέπω από Κρήτη. Καλώς τους, ξέρω εγώ. Δώσε μου μισό να δω βίντεο πώς το κάνουμε το unknown. Πάρε το χρόνο σου, Ράιντερ, αν όντως μπορείς και το δεις. Τι θέλετε, μωρέ. Πάρτε και κανένα γιατρό, βρε Παναθεμάς. Πάρτε και εκεί γιατρό. Ποιος? Καλά, αυτό τώρα. Δεν ξέρω γιατί παίρνει συνέχεια φωτιά. Είναι η περιοχή. Έλα, πάρτε, βρε help. Ρε, ποιος λέει help? Δεν ξέρω. Πού? Δεν ξέρω ποιος λέει help, ρε. Ας το βοηθήσει ένας γιατρός. Σας έχω στείλει γιατρούς. Εντάξει, τώρα δεν μπορώ να βάλω γιατρό. Εδώ τι κάνουμε? Εδώ τι? Έχει μείνει αστερετικός. Ελπίζω να μην έχει δραπετεύσει κανείς. Δεν θες, έχεις καθίσει έτσι, είσαι in denial. Φύγε από εδώ. Ωραία, κάπου αλλού υπάρχει ένα αιρετικό, αλλά δεν πειράζει. Άστος, μωρέ. Ωραία, αυτή λίγο ακόμα θέλετε για Jules. Αυτή είναι η καλύτερη πόλη, ούτε αιρετικούς ούτε τίποτα. Δες εδώ, ενώνονται, έχουν σύνορα αυτοί. Και ενώνονται με αυτή την πόλη. Nice. Το πετρέλαιο πάει καλά. Θεωρητικά και αυτοί θα κάνουν πετρέλαιο σε κάποια φάση. Τώρα που να είναι, ελπίζω. Και εκεί tools θέλετε. Όχι, εδώ θέλετε coal. Αλλά έχετε coal. Γιατί δεν κάνετε κάτι. Το έκανε. Ποιο? Ο Faith, πώς πάμε? Για να δω. Είμαστε 93%. 303 είμαστε ζωή να έχουμε. Εδώ έχουμε φανεί στα δέντρα, έτσι. Πάρτε λίγο δέντρο. Πάρτε πίσω δέντρο. Για να δούμε λίγο από ψηλά. Δες πως έχει γίνει όλο. Πως έχει ενωθεί όλο αυτό εδώ πέρα. Μπορώ, η αλήθεια είναι να βάλω παντού γρασίδι εδώ πέρα ενδιάμεσα και να είναι πόλεις και να είναι τριγύρω τα δάση. Για να είναι έτσι λίγο πιο όμορφο. Αλλά προς το παρόν θέλω εξωγήινους. Να βρω αυτό το unknown. Να δω τι σκάτα είναι αυτό το unknown. Εδώ θέλουμε oil τώρα πλέον, ωραία. Άρα τώρα εσείς το oil θα το πάρετε από, δεν ξέρω, κάποια στιγμή από αυτούς. Εντάξει. Θα τα βρείτε εσείς μεταξύ σας. Πού πεθαίνετε, μωρέ? Πάρτε regen. Βασικά δεν θέλετε regen, θέλετε heal. Πάρτε heal. Επίσης νομίζω ότι μπαγκάρουν οι αιρετικοί μέσα σε mines. Καλά, αυτοί το μεταξύ τα έχουν καταφέρει καταπληκτικά έτσι, δηλαδή τύπου... τους βλέπεις με τη μανία κολυμπάν. Α, και δες τώρα τα λιμάνια πώς έγιναν. Επειδή είναι σύγχρονα λιμάνια, αν και ακόμα βάρκες δεν παίζουν, ξέρω εγώ. Έχουμε φτάσει να... να τους αιρετικός. Έλα εδώ εσύ. Μπράβο, έχουμε άλλο αιρετικό. Έχουμε 5, απλά σπόναραν αιρετικοί. Ήτανε... περίμεναν τη στιγμή τους ή κάτι. Ενδεχομένως, αυτό που θα ήθελα σε αυτό το παιχνίδι είναι και speed up το χρόνο. Για να έρθει, ας πούμε, το UFO πιο γρήγορα. Γιατί τώρα απλά ψιλοπεριμένουμε το UFO και κάνουμε συντήρηση. Ποιοι πεθαίνουνε? Γιατί? Γιατί δεν έχουμε γιατρούς εδώ. Πάρτε και ένα γιατρό, βρε, αν το ορίστε. Η αιρετική που είναι, ρε παιδιά?
Ψάχνω και δεν βρίσκω. Κάτσε λίγο. Έχουμε 5 κάπου. Στο νησί εκεί πέρα του... την κόλαση τέλος πάντων. Δεν έχω αφήσει. Εδώ δεν έχουμε ερετικούς. Πού είναι η ερετική? Στο φεγγάρι είναι. Το φεγγάρι πώς βγήκε εκεί? Εγώ το έβαλα εκεί. Περιμένω να κάνουμε κάτι με εξωγήινους και φεγγάρι. Α, εδώ έχουμε ένα ερετικό. Που τον είδα, θα μου πείτε. Τον είδα. Γιατί εγώ βλέπω και σε μεγαλύτερη ανάλυση από εσάς. Α, έστειλα γιατρό και ήταν. Οκ, με γιάντρεψε. Δεν είναι πλέον ερετικός και έχουμε 4 τώρα κάπου. Ωραία, άρα μπορώ να τους αλλαξοπιστήσω, ρε παιδί μου κιόλας. Ερετικός. Πού μπορεί να έχουμε ερετικούς? Εδώ! Όχι. Κάτσε, γιατί εσείς έχετε χάσει λίγο πίστη. Πάρτε ένα τέτοιο εδώ. Μπράβο, θα χρειαστεί να το ξανακάνετε αυτό, γιατί δεν είστε αρκετά πιστοί. Πώς γίνεται να είναι 4 και να μην βλέπω κανέναν όμως? Είναι λίγο πρόβλημα αυτό. Δεν βρήκα βίντεο, αλλά από ό,τι κατάλαβα πρέπει να περιμένει στο... να κάνει το UFO hover πάνω από την πόλη που θέλει unknown και να τους ρίξει το φεγγάρι. Okay. Άρα το UFO θα έρθει σε αυτές τις πόλεις σίγουρα, μάλλον γιατί... ή σε κάποια άλλη μάλλον, γιατί τώρα μπορεί να θέλει και άλλη πόλη unknown, ξέρω εγώ. Αυτοί θέλουν ακόμα oil. Αυτοί ίσως έχουν προχωρήσει. Εν τω μεταξύ χάνουμε ανθρώπους τώρα, δεν ξέρω τι γίνεται. Ήμασταν 300 κάτι. Τώρα είμαστε 300. Επίσης είμαι στο κέντρο, φανταστικά νέα. Καλά μου πεις, δεν περπατάω και πολύ κανονικά. Ρε, πού είναι η ερετική? Τι συμβαίνει? Δεν ξέρω που κρύβονται, αλήθεια. Εδώ δεν πρέπει να ήσασταν? Όχι. Εδώ είστε εντάξει, αλλά πάρτε ένα τέτοιο έτσι, γιατί νομίζω ότι ήσασταν λίγο... είχατε ψιλοχάσει επίσης. Πάρτε και εδώ ένα. Α, να το. Α, περίμενε. Εκεί που δεν τους έβρισκα, βρήκα δύο. Έλα εδώ εσύ. Λοιπόν, τώρα θα τους λιώσω, γιατί κάνω μια ώρα να τους βρω. Εδώ τι είναι, δύο ερετικοί μαζί? Όχι. Ωραία. Έχει άλλους δύο κάπου. Πού θα μου πεις, δεν ξέρω πού βέβαια, ναι. Επίσης, αυτό επειδή είναι άσχημο, θα φύγει. Δεν ξέρω γιατί το void δεν πιάνει ώρες. Μπράβο. Γίνε γρασίδι. Για να ενωθεί. Εν τω μεταξύ έχει πλάκα, γιατί αυτός ο δρόμος πηγαίνει σε υπερπέραν. Ρε, στο τίποτα, στο void. Εδώ τι κάνουμε, μπανάκι? Μπράβο, λίγο να κολυμπήσουμε. Είχαν πάει για μπάνιο στη θάλασσα. Ρε, σου λέει εντάξει, 40 έχει βαρέσει. Έλα εδώ εσύ. Μπράβο, και έχουμε άλλον έναν. Άλλο έναν κάπου. Πού είναι? Δεν τον βρω ποτέ. Μου έχει αφήσει στο νησί. Λες να έχω αφήσει έναν στο νησί? Μπορεί να έχω αφήσει έναν, παραπάνω δεν νομίζω. Αλλά δεν βλέπω κάποιον. Κάπου εδώ θα ήταν άμα ήταν στο νησί. Ξέρω, έχει μπαγκάρει κάτι. Τέλος πάντων, ένας αιρετικός τώρα είναι. Εντάξει, σιγά. Τι μπορεί να κάνει ένας αιρετικός? Πάρτε και λίγο ριτζέν εδώ. Και κάπου ακούω βιχαλάκι. Κάπου θέλετε χίλ τώρα εσείς. Okay, επίσης, από ό,τι φαίνεται, αποφάσισαν να βάλουν και εδώ oil. Μετά από χρόνια, ρε παιδί. Όταν τους παρακαλούσαν να έχουμε εδώ oil. Εντάξει, δεν γινότανε. Αφού έκανα όλο αυτό και έχουμε 7, κάνουν και ένα 8 εδώ. Μπράβο, τι να πω. Επίσης, αυτό εδώ το εργοστάσιο δεν ξέρω τι παράγει. Αλλά έχει πλάκα που έχει μια γελάδα μέσα. Όταν ήταν γρασίδι, ξέρω εγώ μάλλον. Είχα βάλει μια γελάδα και τώρα έχει πεθάνει. Εδώ τι έχουμε? Iron θέλετε, μπορείτε να το βρείτε. Και εδώ θέλετε steel. Εντάξει, αυτό θα σου το φέρουν μάλλον. Πάρτε και λίγο τέτοιο εδώ. Δεν πειράζει, έχω αφήσει όλη αυτή την έρημο για να κάνανε περισσότερα τέτοια για να είχαμε oil, αλλά δεν κάνανε τίποτα και έχει μείνει απλά έτσι έρημος. Τέλος πάντων. Έχουν και αυτοί unknown τώρα. Θέλουν και έχει. Εκεί έχει επίσης. Έλα εδώ εσύ. Λοιπόν, εσύ θα πας στην κόλαση.
Βασικά, πρέπει να σε αφήσω. Κροκόδιλο, έλα, φαγητό. Έλα. Κροκόδιλο, τίποτα, μόνο για βιτρίνα είναι. Πήγαινε, κόρη μου, φάτονα. Δεν ψήνεται. Οκ. Μπορεί να πειράξει τον ήλιο. Δεν νομίζω ότι μπορεί να πειράξει τον ήλιο. Δεν φτάνω στον ήλιο. Λες να μπορέσω να κάνω δρόμο προς τον ήλιο. Μπα, όχι, όσο και αν προχωράω, ο ήλιος μένει στην ίδια απόσταση, άμα δεις. Βλέπεις, δεν. Και τώρα εδώ σίγουρα θα κάνουν κάτι, ρε. Θα κάνουν μια ποικία. Λοιπόν, αυτοί ακόμα δεν έχουν εξελιχθεί full για να είναι σε φάση. Οκ, ό,τι έχουμε πάνω στη γη το έχουμε κάνει. Τώρα θέλουμε εξωγήινη τεχνολογία, δεν έχουν φτάσει ακόμα εκεί. Τιπ, πάρε το φεγγάρι και πέταξε στο κενό. Αν πάρω το φεγγάρι και το πετάξω στο κενό, νομίζω ότι απλά θα το χάσω. Επίσης είσαι ο μόνος που μου το έχει πει στο chat, οπότε αυτό είναι λίγο περίεργο. Μην κρατάς το φεγγάρι, απλά πέτα το UFO πάνω του. Οκ, αυτό θα κάνω, αλλά περιμένω UFO. Γιατί δεν έρχεται, τι πρέπει να κάνω για να καλέσω τους εξωγήινους. Επίσης έκλεισε η κάμερα. Πες να με χάσατε, δεν ξέρω γιατί έκλεισε η κάμερα, δεν θα έπρεπε να κλείσει. Δώστε μου μισό λεπτό, θεωρητικά με ακούτε ακόμα, αλλά δεν με βλέπετε. Δεν είναι, την έχω στην πρίζα θεωρητικά. Περιμέντε. Μην έρθει να εξωγήνει τώρα. Θεωρητικά τώρα με βλέπετε. Γεια σας και πάλι. Δεν παίζει να έρθει τώρα UFO. Καλά, βασικά αν ήρθε και πήγε πάνω από την πόλη, ίσως έγινε κάτι, αλλά μάλλον δεν ήρθε. Εσείς τώρα με βλέπετε. Με βλέπετε. Scientists. Νομίζω ότι έχω βάλει. Αυτούς εδώ δεν θέλουμε. Έχω βάλει. Σε διάφορες πόλεις. Περίμενε. Εδώ... Μισό παιδιά, γιατί είναι σοβαρό αυτό που συμβαίνει. Εδώ έρχονται εξωγήινοι. Ωραία. Με το που έρθουν εξωγήινοι, τους βάζω, τους πετάω πάνω στο φεγγάρι. Ωραία, θα δοκιμάσω να τους πετάξω πάνω στο φεγγάρι. Ό,τι και αν γίνει. Πού είναι εξωγήινοι, εδώ είναι. Ωραία, φέρ' το. Έλα πιο κάτω εσύ. Να κάτσε λίγο εκεί. Τι! Οκ, περίμενε. Μισό. Λίγο ανησύχησα. Ήμουν σε φάση, τι απλά καταστράφηκε η πόλη. Ήταν όλο αυτό ένα ψέμα. Αλλά δείτε τι έχουμε εδώ. Μαζέψτε τα και πηγαίντε τα. Έχουμε πρόοδο, παιδιά. Έχουμε πρόοδο. Ρε, θα έρθει εξωγήινη. Ήρθαν. Επίσης, για να δω. Α, εσείς με βλέπετε μια χαρά. Φανταστικά νέα. Ωραία, ήρθαν οι εξωγήινοι και τώρα έχουμε αφήσει αυτά εδώ. Εσείς απλά τα προσπερνάτε. Νέα κλασικά. Κλασικά κοιμήλια εξωγήινων, ξέρω εγώ. Ωραία, πρέπει. Για κάτσε να δω. Έρχεστε να τα μαζέψετε αυτά ή κάτι. Πες μου ότι θα φύγετε με κουτάκια που λένε unknown. Εδώ θέλουμε unknown, σωστά. Πηγαίνετε, επιστήμονες, σας χρειαζόμαστε. Κάντε πράγματα. Φεύγουμε. Ωπα ρε, κάποιος πέθανε εδώ. Και άφησε το κουτί του. Τι είναι αυτό, κουτί. Το οποίο δεν λέει τίποτα. Θα υποθέσω όμως ότι είναι unknown ή κάτι. Λοιπόν, επίσης... Ναι, αφανίζεται η πόλη τύπου όταν... Μάλλον δεν έπρεπε να το είχα βάλει πάνω από την πόλη. Ναι, ίσως να το είχα πάνω από την πόλη να μην είναι το καλύτερο δυνατό τύπ. Πάρτε να κάνετε ανταλλακτικά, λες να κάνουμε και εμείς UFO. Λοιπόν, θέλω να δω τώρα που θα μαζέψουν τα unknown, αν τα μαζέψουν. Πού είναι ο τύπος με το κουτί. Κάτι μαζεύουνε ρε, πρέπει να είναι unknown. Θέλω να δω αν φτάνουνε βασικά. Τύπου αν χρειάζεται δεύτερος εξωγήινος, γιατί είναι 5 στα 20. Κάτσε να δούμε. Αλλά είναι εκεί ρε παιδί μου, τα μαζεύουνε, δηλαδή. Δεν είναι κάτι. Α, κάναμε πόλη εδώ. Καταστράφηκε μία πόλη και τώρα ξεκινήσαμε από την αρχή. Είναι
Λοιπόν, παιδιά, συγκεντρωθείτε λίγο. Πρέπει να καλύψουμε τη φωτιά. Και οι άλλοι μαζεύουν, ξέρω εγώ, εξωγήινη τεχνολογία δίπλα. Είναι γαμάτα αυτό που συμβαίνει. Ωραία, έχουμε και όλοι εδώ. Μπράβο τα παιδιά. Εσείς, τίποτα. Να σας, τέλος πάντων. 20 στα 20, ωραία. Το μαζέψαμε, κάτσε να δούμε τι θα γίνει τώρα. Εδώ τι έχουμε. Εσείς γίνατε, ρε, τα θέμα σας. Έλα εδώ εσύ, δεν θα πας, πού θα κολυμπήσεις, πού ας πούμε. Είχε πλάνο αυτό, θα πάω στη θάλασσα, δεν με πιάσει κανείς. Θες να πας εδώ, έλα εδώ. Εδώ. Αυτή η πόλη που ήταν το καμάρι μου, παιδιά, πρέπει να ψηλοαφανίστηκε. Τέλος πάντων, εδώ τι έχουμε. Το faith έχει πέσει, έχω βάλει πολύ επιστήμονα, Έκανα να δούμε εδώ τι θα γίνει τώρα. Τέλος πάντων, ένα thunder εδώ. Εντάξει, πέθανε κάτι, αλλά έπρεπε, παιδιά μου, γιατί λίγο το faith. Σου πεθαίνω από την πείνα. Δεν νομίζω ότι είναι από την πείνα. Νομίζω ότι είναι από την πείνα, αλλά άμα είναι από την πείνα, έλα. Πάρτε. Πάρτε και εκεί. Πάρτε και εδώ, ελέφαντες. Α, είδες, αυτός είδε ένα φίδι να εμφανίζεται μπροστά του και λέει, okay, εντάξει, πιστεύω τώρα. Ναι, δεν νομίζω ότι πεθαίνω από την πείνα, αλλά... Οι άλλοι γίνανε primitive age, έχουμε εδώ τους άλλους, οι οποίοι δεν ξέρω τι θα γίνουνε, αλλά κάτι θα γίνουνε. Λοιπόν, εδώ έχουμε 40 στα 20 unknown. Θέλετε να κάνετε κάτι γι' αυτό. Και οι άλλοι εδώ τι έχουμε, όλοι ακόμα. Εντάξει, θα μου πεις, είστε και λίγο μακριά, βρε παιδιά μου. 40%, έχετε δρόμο εσείς. Έχουμε και δύο αιρετικούς κάπου. Το faith ανέβηκε. Ωραία. Ναι, έλα. Φτάνει λίγο με το unknown, παιδιά μου. Το ξεσκίσαμε αυτό. Άσε και τίποτα για καμιά άλλη πόλη. Ποια άλλη πόλη θέλει unknown? Εδώ είναι μία πόλη όλο αυτό. Ή μάλλον είναι μία πόλη. Α, κάτι βάραγε αυτή. Ή αυτός, δεν ξέρω. Αυτό το πράγμα. Αυτό, κάτι βάραγε αυτό. Να το βλέπεις. Αυτό σημαίνει ότι κάτι κάνει για να εξελιχθούν. Βάρα τον οβελίσκο. Βάρα τον οβελίσκο. Κάτσε να δούμε και αυτό. Οι Vikings τι κάνουν. Οι Vikings είναι καλά γενικά. Πάει 8 και 12. Αλλά πρέπει να το δούμε αυτό, εντάξει. Αυτός ο ελέφαντας εντωμεταξύ εκεί πέρα είναι, λες και είναι εγκλωβισμένος από τις πέτρες. Πέθανε εντωμεταξύ. Ναι. Οκ. Okay. Κάντε πράγματα. Πάρε κι άλλο, πάρε κι άλλους. Έλα. Hello. Πάρε scientist. Οι scientist είναι εδώ και κάνουν κάτι, δεν ξέρω τι. Πού? Έτσι ακριβώς δουλεύει η επιστήμη, ρε. Είναι οι scientist και φωνάζουν και λειτουργεί. Και εδώ έγινε. Δεν ξέρω τι έγινε. Αυτό ήταν που σας έλεγα να φτάσουμε στον ήλιο. Και έχει αυτούς εδώ, οι οποίοι μόλις ανακάλυψαν τη φωτιά και μαζεύουν ξύλο και περνάνε μέσα από την πόλη για να κόψουν δέντρα σε αυτό το δάσος. Γαμάτο. Πάμε. Λοιπόν, εδώ ακόμα oil θέλουμε. 165, οκ. Okay. Η Ζαρβίκα. Η Ζαρβίκα δεν ξέρω ποιοι είναι. Πρέπει να είναι κάπου εκεί πίσω η Ζαρβίκα. Και εδώ θέλω να known πλέον. Ρε, αλήθεια, εσείς με έχετε κουράσει, ρε, πάρτε εδώ ένα thunder. Εντάξει, ωραία. UFO υπάρχει ακόμα εκεί. Εδώ τι κάνουμε, ρε παιδιά, κάνουμε κάποιο συνέδριο. Εδώ χάσαμε λίγο πίστη όμως. Χάσαμε λίγο πίστη. Δεν ξέρω. Κριστί, άμα εξελιχθείτε χωρίς την πίστη σας, εγώ το δέχομαι. Μετά από αυτό, ρε παιδί μου, αφού το μαζέψουν, τι κάνουμε. Δοκίμαξα. Παιδιά, UFO δεν είναι. Στο UFO αυτό να ρίξω αστραπή. Αυτό εδώ μεταξύ δεν μπορώ να το πιάσω να το κάνω κάτι. Αυτό ήταν. Το ρίξα. Άμα ρίξω εδώ αστραπή, πέθανε κάτι. Βλέπεις, δεν έπρεπε να το είχα κάνει. Εδώ έχω βάλει πολλούς scientists στην μεταξύ και χάνουν την πίστη τους. Μπράβο, όσο βαράνε, νομίζω ότι εξελίσσονται. Αλλά θέλουμε unknown. Τι σημαίνει εκείνο το σήμα? Νομίζω ότι είχε πάρει φωτιά. Α, όχι, εκείνη η πόλη πίσω ήταν ότι είχαν γίνει αιρετικοί. Βάλει το φεγγάρι από πάνω. Πάρε το φεγγάρι. Ωραία, ξέρεις κάτι, περίμενε. Hello from Canada, continue the good work. Oh, thank you. Oh, Canada. Λοιπόν, αν βάλω το φεγγάρι. Φεγγάρι εδώ. Πρέπει να πεις ότι βάζω το φεγγάρι εδώ. Εδώ, φεγγάρι.
Το θέλω κάτι άλλο το φεγγάρι πλέον. Δηλαδή, το έχουμε. Το έχουμε τον πλανήτη, την εξωγήινη τεχνολογία. Πώς βλέπεις τα comments? Τα έχω εδώ πέρα, το έχω βάλει μες στο... Ερετικό στο νησί. Σε ποιο νησί, σε αυτό? Εδώ, αυτή η πόλη εδώ μεταξύ δεν έχει ερετικούς, δεν ξέρω. Είναι, απλά περνάνε καλά μόνοι τους. Δεν έχουν κανένα θέμα. Υπάρχουν δύο ερετικοί κάπου γενικά. Α, μαζεύουν και αυτοί. Μαζέψανε και αυτοί unknown. Το βλέπεις, ο επιστήμονας πανηγυρίζει. Και έχει βάλει ένα βιβλίο. Είναι ο ύλη τελευταίου εξαμήνου. Φτάνε super shows εδώ το unknown. Το unknown γενικά. Α, έφυγε από εκεί το τέτοιο. Τι έγινε εδώ, ρε παιδιά. Ρε παιδιά. Εσύ που πας. Και εδώ έχουμε unknown. Γενικά τα unknown τα έχουμε μαζέψει. Ωραία, πάρτε λίγο εδώ πέρα γιατί δεν ψήνεστε να με... Α, και έχουμε και εδώ τέτοιον. Έλα εδώ. Ξέρεις τι, θα μου πέσει και λίγο τέτοιο εδώ για να ηρεμήσετε, αλλά... Τι έγινε τώρα με τους αιρετικούς, ρε παιδιά? Ήρθαν οι εξωγήινοι και μαζεύτηκαν οι αιρετικοί. Αν υπήρχε Θεός, θα σας άφηνε να σας σκοτώσουν οι εξωγήινοι. Δεν ξέρω πώς δουλεύει αυτό. Άλλοι τρεις είναι αιρετικοί κάπου. Και έχουμε και εδώ αιρετικό. Είναι... Δείτε τι έφερε ο πραγματικός Θεός. Η εξωγήινη. Όχι. Ανέβηκε λίγο το faith. Κάτσε γιατί είναι το φεγγάρι μπροστά. Δεν βλέπω. 67. Ναι, το κάρμα έχει πάει αρκετά τέτοιο. Και υπάρχει κάπου αλλού ένας αιρετικός. Δεν πειράζει. Λοιπόν, ωραία. Αν το πετάξω στο φεγγάρι όπου να είναι, απλά μένει εκεί πέρα πάνω. Ναι, δεν παίζει κανένα ρόλο. Ωραία. Γενικά. Α, τελείωσα το UFO. Δεν έχει άλλα. Αλλά είμαστε ok, ρε παιδί μου. Rich Futuristicates. Ποιο? Η Μπιντίγια. Α, η Μπιντίγια έγινε έτσι. Α, coming soon είναι το άλλο. Α, παίζει να το πιάσαμε, παιδιά. Δείτε τι κάνουνε. Ωραία, θα δούμε και το άλλο πώς γίνεται. Antique Age η άλλη, ρε. Είναι αυτή η Futuristicates. Και άλλη Antique. Λοιπόν, εδώ πρέπει να είναι το Max που έχει το παιχνίδι. Βάλτε παλαμάκια στο τέτοιο για το πόσο καλός θεός είμαι στο chat. Ναι, παιδιά, το πέταξε στο φεγγάρι, δεν έγινε τίποτα. Δηλαδή, το φεγγάρι απλά έμεινε εκεί πέρα πάνω. Εντάξει. Και μπορώ να κάνω restart. Αυτό. Για να το ξαναβρω το φεγγάρι. Α, δείτε πόσο cool γίνεται εδώ πέρα η φάση. Το futuristic. Και αυτό είναι coming soon. Μάλλον θα το βάλει σε νέο update. Έχει πάρει πολλά update γενικά το παιχνίδι. Τι έγινε, ρε παιδιά, Μπιντίγια? Αυτό τι σημαίνει? Ότι θέλετε βοήθεια από το Θεό σας. Πάρτε. Πάρτε. Τζάμπα επιστήμονες τώρα, μην πω τίποτα κακό. Όλοι εντωμεταξύ βγαίνει άπειρο. Δηλαδή έχουμε εκεί. Έχουμε εκεί. Έχουμε 1, 2, 3, 5 δηλαδή. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Και όντως τώρα είμαστε στη φάση που έχουμε πάρα πολύ όλοι γενικά. Ποιος βήχει, μωρέ? Έχουμε φτάσει στο futuristic age και βήχεται. Θα πρέπει να απαγορεύεται το βήξιμο στο μέλλον. Λοιπόν, δείτε τι ωραίο που έχει γίνει τώρα εντωμεταξύ εδώ πέρα. Και είναι αυτοί, και δίπλα τους είναι αυτοί που είναι. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί έχουν χρυσούς δρόμους, ρε. Η διάβαση γιατί είναι χρυσή, δεν έχω καταλάβει. Ευχαριστώ για τα πελαμάκια, παιδιά. Ευχαριστώ. Θα τα ανεβάσεις? Ναι, εννοείται θα ανέβει. Έτσι όπως είναι. Ξέρεις τι περιμένω μόνο. Εσάς, ρε πάναθέμα σας. Θέλετε. Ωραία, το όλοι το έχουμε μαζέψει. Τι άλλο θέλετε από μένα? Εδώ 5. 5 στα 20. Δεν νομίζω ότι έχουμε άλλο unknown. Δυστυχώς για εσάς. Αλλά κάτσε να δούμε αν. Αν έχουν μαζέψει αυτοί. Γιατί τώρα το όλοι το έχουμε. Τι άλλο θέλετε? Φέρνει πράγματα αυτός. Το αφήνει. Ωραία, θα περιμένουμε λίγο αυτούς. Γιατί εδώ άλλο unknown δεν νομίζω ότι μπορούμε να βρούμε από κάπου. Δηλαδή αυτή η πόλη το έχει εξαντλήσει, έχει coming soon κάτι άλλο. Πόσο πιο μετά, πού θα πάει μετά από αυτό, ας πούμε? Αυτό λίγο να ρωτιέμαι. Αλλά οκ. Okay. Το μόνο που μένει είναι να κάνει ένα κόσμο πόλεμο. Ναι, το μόνο που μένει είναι αυτοί με την τεχνολογία τους να πατάνε κουμπάκια και να πέφτουν πυρηνικά στους άλλους εκεί πέρα. Άλλο βίντεο με αυτό, κάτσε. Άμα βγει update μπορεί να κάνω. Αλλά προς το παρόν, ρε παιδί μου, το φτάσαμε στο τέλος. Δεν έχει κάτι άλλο. Δηλαδή μετά είναι. Θα μπορώ να ενώσω τις πόλεις ή κάτι, ας πούμε. Δεν έχει πολύ νόημα.
Για να δούμε αυτοί. Ακόμα όλοι θέλετε, βρε. Έχουν 275 στα 200. Α, βαράνε. Κάτσε να δούμε. Έρχονται, βαράνε δύο και φεύγουν. Μπράβο, βάρα κι εσύ. Να πετάξουμε κανέναν επιστήμονα. Πάρε εδώ. Πάρε επιστήμονες. Πάρε και ανθρώπους, κανονικούς, ξέρω εγώ. Όχι. Α, έγιναν και αυτοί τέτοιοι. Για κάτσε να δούμε πώς θα γίνουν τα κτίρια. Έγιναν αυτοί ως εδώ, ρε. Δύο κουτάκια. Τα υπόλοιπα εντάξει, Κλάιν. Παρακάτω, τι πόλη είναι αυτή, ρε παιδιά. Συγγνώμη κιόλας. Το live stream πρόσφατα τελειώνει. Τώρα σε 5 λεπτάκια το κλείσω. Εν τω μεταξύ, ακούστε μουσικούλα εδώ. Οι άλλοι εδώ τους κλάσαμε. Τους τα πήραμε τα. Α, έχουν και εδώ ανούν. Και αυτοί θα γίνουν περίεργοι. Και οι Viking το μαζέψατε εσείς. Ακόμα θέλετε όλοι εσείς καημένοι, ε. Τέλος πάντων. Α, οκ. Α, όχι, δεν γίναμε. Πού είναι? Μ' αρέσει η εκκλησία που αντιστέκεται, ναι. Δεν θέλουμε αυτά τα πράγματα. Δεν θέλουμε να έρθετε εδώ πέρα και να μας αλλοιώσετε. Όχι. Ναι, εδώ πέρα γιατί δεν γινόμαστε λίγο πιο... Εδώ. Α, έχουμε 25 unknown και εδώ. Τι θα γίνει, ρε παιδιά μου? Το έχουμε μοιράσει το unknown γενικά, περισσεύει. Κάτσε να δούμε τι θα γίνει. Ρε, μιλήστε. Μιλάνε. Άσχετο, αλλά έχω ψηθεί πολύ για το Stray. Ναι, ρε, και εγώ θέλω το Stray, το έχω όντως. Το είδα πρόσφατα και φαίνεται όντως θα έχει πολύ πλάκα. Βγαίνει το 2022 βέβαια, αλλά ναι. Death's Door δεν νομίζω να ξανακάνω. Γενικά, αλλά ναι. Καλό μήνα, και χθες δεν είπαμε. Καλό μήνα, ρε παιδιά. Ω, περίμενε. Εξελίχθηκαν εδώ οι Ασιάτες. Α, οι Ασιάτες είναι πιο ωραίοι. Δέστε το κτηριάρα. Μπορώ να το πάρω. Μπορώ να το πάρω. Μπορώ να το πάρω. Περίμενε λίγο, παιδιά. Αυτό πρέπει να γίνει πριν κλείσω. Έχουμε εξαιρετικούς. Να μην εξφενδονήσω ένα αιρετικό με το κτίριο. Μισό λεπτάκι. Θα σας το επιστρέψω, παιδιά. Δεν είναι. Θα το πάρω για ένα crash test απλά. Κάτσε να δούμε. Πού έχουμε αιρετικούς? Νάτος. Έλα εδώ, φίλος. Έλα εδώ να δοκιμάσουμε αν μπορούμε. Έλα εδώ, βρε. Κάτσε γιατί πέταξα κάτι που δεν έπρεπε. Πήγε λίγο περίεργα αυτό. Έλα εδώ. Θα σε λιώσω απλά. Λοιπόν, παιδιά, σας επιστρέφω το κτίριο. Μην αράξετε. Πού, εδώ ήταν. Έτοιμοι. Έτσι ακριβώς ήταν, σαν τον πύργο της πίζας. Ξεκάθαρα. Αυτά είναι ίδια, ε. Εδώ τι έχουμε. Α, έχουμε και άλλους εξωγήινους. Καλά, τώρα εξωγήινοι δεν σας θέλω. Είχα βρει μου καμιά ώρα και ξαναπήκα τώρα. Όταν είχα βγει, υπήρχαν μόνο χωριά. Δες τώρα τι έχει γίνει. Χαμός έχει γίνει. Πού είναι η εξωγήινη εδώ μεταξύ? Έλα, καλώς τους. Παιδιά, φοβερή τεχνολογία σας. Μισό λεπτάκι. Έλα εδώ. Μας παίρνετε τους φίλους. Δεν έχω φεγγάρι τώρα. Είναι εκεί πάνω. Δυστυχώς. Τέλος πάντων, θα σας πετάξω απλά. Λοιπόν. Η φάση μας τώρα είναι κάπως έτσι. Δείτε το. Έχουν εξελιχθεί. Εντάξει, αυτά τα κτηριάκια εδώ. Αν εξαιρέσει αυτό, δε τι ωραίο που είναι που έχει λίγο κίτρινο, λίγο μόβ και τέτοια. Είναι ίδια με τους άλλους, δηλαδή δεν κάναμε εδώ πέρα δουλίτσα. Αλλά εντάξει, οκ. Okay. Α, όχι. Έχουν και κάτι άλλα κτηριάκια τα οποία είναι πιο. Τα βλέπεις. Όχι, έχει κάνει δουλίτσα ο φίλος γιατί ο developer είναι. Αυτό το παιχνίδι, ο developer είναι ένας. Δηλαδή δεν έχει ομάδα από πίσω του. Αλλά είναι ωραίο, μπράβο του. Δηλαδή, άμα έχεις VR, είναι από τα παιχνίδια που είναι διασκεδαστικά. Φύτεψέ τους πάλι. Πρέπει να τους πετάξω πάνω στο φεγγάρι όμως. Και δεν έχω τώρα φεγγάρι. Το φεγγάρι, παιδιά, είναι εκεί παραπάνω. Το πέταξα. Πρέπει να κάνω restart για να το φέρω πίσω. Αν νομίζω απλώς πετάς στο τερέν. Υπάρχει πιθανότητα. Υπάρχει πιθανότητα να τους πετάω απλά. Δεν το έκανα, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, ερετική. Παφ. Λοιπόν, παιδιά, ξέρετε, δεν μπορώ να σας αποχαιρετήσω έτσι. Μισό λεπτάκι. Πρέπει να σας αποχαιρετήσω σωστά. Πρέπει να σας αποχαιρετήσω σωστά. Εδώ είμαστε, παιδιά. Εδώ ήμουν εγώ, μέσα στη ζέστη ήμουν, να ξέρετε. Μέσα στη ζέστη. Βάλτε το κριτικό πάνω. Δεν ξέρω ποιο είναι το κριτικό, γενικά. Έχει τρόμπο. Τρόμπο δεν έχω, αλλά έχω θάλασσα. Λοιπόν, παιδιά, περίμενα να με βρω. Ωραία, εδώ είμαι. Γεια σας. Βασικά, πρέπει να με βάλω λίγο. Τώρα κάνω πράγματα που εσείς δεν τα βλέπετε. Όχι, εδώ είστε εσείς. Είστε εδώ. Εδώ είστε. Ωραία. Τώρα εγώ, μάλλον, ίσως κλείσω το. Ό,τι μας έπαιξε. Αυτό ήταν στην αρχή, να ξέρετε.
Όσοι ήσασταν εδώ από την αρχή, ποιοι ήσασταν εδώ, πέρα, έχετε μείνει άτομα από την αρχή. Γιάννη, πρόσχε μια παραλία. Πού ρε! Αντάξει, μπροστά μου ήταν, ρε, τρόμαξα. Αυτό λοιπόν, εγώ ήμουν εδώ πέρα το σύνορα που δεν βλέπατε, εντάξει, έχω σκάσει παιδιά. Τι, έχει πάει, έχει νυχτώσει. Ναι, έχει νυχτώσει πλέον, κοντεύει αυτό. Μην κοιτάτε εδώ πέρα, είμαι σε άλλο time zone βασικά. Αυτό. Μην κοιτάτε που είναι μέρα εδώ που είμαι, εντάξει. Ναι, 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 λέτε, γιατί ήσασταν από την αρχή. Okay. Εννοείται ότι είμαστε από την αρχή μέχρι το τέλος. Να είστε καλά, παιδιά. Σε ευχαριστώ για την παρέα. Αύριο έχει live stream με ένα ενδιαφέρον παιχνιδάκι, γενικά. Οπότε. Αυτό. Και έχει κυκλοφορήσει και το Cooking Simulator VR, το οποίο το βρήκα πάρα πολύ διασκεδαστικό και θα δούμε και με αυτό το βίντεο μέσα στην εβδομάδα. Αλλά αυτά, με συγχωρείς Γιάννη, δούλευα, δεν πήγα από την αρχή. Έλεος, Βιθλέμ. Έλεος η καινούργια δουλειά που έχεις με τον καλύτερο μισθό. Εννοείται κάνω πλάκα. Kingdoms and Castles μπορεί να το ξαναδούμε σε κάποια φάση, γιατί έχει πλάκα και έχει κάνει και update. Εγώ πήγα για μπάνιο στην πισίνα και ήρθα πίσω και δεν έχει τελειώσει ακόμα. Εγώ κοίτα που είμαι, δεν θέλω πισίνα. Μπισίνα. Αύριο έχει live stream, μήπως εννοείς βίντεο. Είπα live stream, βίντεο έχει αύριο. Και την Πέμπτη έχει με Cooking Simulator. Βίντεο, αυτά, γενικά. Θα πάω να φάω τώρα, γιατί πείνασα αυτό και είμαι τύπου 2,5 ώρες όρθιος, ρε. Είναι κουραστική δουλειά το live streaming το VR, εντάξει. Δηλαδή όσοι λέτε, YouTube, 2,5 ώρες όρθιος εδώ. Αυτά, λοιπόν, σας αφήνω παιδιά, πατάω stop streaming από το VR. Εσείς δεν το βλέπετε αυτό, αλλά εγώ σημαδεύω, εδώ είστε εσείς, έρχομαι κοντά σας. Όχι, πάω εδώ, λοιπόν, γεια σας.